μας άλλη μία εκπομπή. Άλλη μία εκπομπή από αυτές που έχετε συνηθίσει να έχουμε κάθε εβδομάδα και να παρουσιάζουμε ένα κοινωνικό θέμα. Με όσο χρόνο του χρειάζεται, με όσο χρόνο του πρέπει, γιατί λειτουργούμε τηλεοπτικά, αλλά χωρίς τηλεοπτικούς κανόνες, δίνουμε όσο χρόνο χρειάζεται σε όσους χρειάζεται. Και είμαστε εδώ, Τετάρτη, 31 Μαρτίου, 7 και 12 το απόγευμα. Αργήσαμε λίγο να αρχίσουμε, αλλά έχουμε μια μεγάλη παρέα σήμερα κοντά μας. Και το θέμα μας είναι με αφορμή την 21η Μαρτίου, την Παγκόσμια ημέρα για το σύνδρομο Down. Έχουμε μια πανέμορφη παρέα, συνδιοργανωμένη από το Σύλλογο Down Ελλάδος και πάρα πολλούς φίλους. Με πάρα πολλά θέματα, πάρα πολλές πτυχές της ζωής των ενηλίκων με σύνδρομο Down. Αυτό θα συζητήσουμε σήμερα με ένα πολύ δυνατό πάνελ. Να καλησπερίσω κατευθείαν, γιατί αργήσαμε και να ξεκινήσουμε, τον πρόεδρο του Συλλόγου Down Ελλάδος, τον κύριο Σταύρο Τσιφλίκη. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Το Σύλλογο, κύριε Βουλά. Θα συνταξιδέψουμε εδώ παρέα, ψηφιακά, και θα μας βοηθάτε, γιατί εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση, απλά μπορεί να μην έχουμε τις γνώσεις σε λεπτομέρειες. Έτσι, οπότε βεβαίως. Δεν υπάρχει κακή πρόθεση. Αυτό το κρατάτε. Και βάζω και ένα γνώριμο σας, καλό φίλο και της εκπομπής και του Συλλόγου, τον κύριο Γιώργο Σταμάτη, Γενικό Γραμματέα Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Καταπολέμησης της Φτώχειας του Υπουργείου Εργασίας. Κύριε Γενικέ, καλησπέρα ξανά. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Γενικέ. Και φίλος του Συλλόγου, έτσι. Βέβαια, το ανέφερα. Ενός και καλός. Αυτή τη φορά, κύριε Γενικέ, επειδή κάνατε μια πολύ δυνατή επιστημονικά και ποιοτικά εκδήλωση, την παραμονή της Παγκόσμιας ημέρας για το σύνδρομο Down, και ήταν υπό τη δική σας αιγίδα, συντονισμό και διοργάνωση, θα θέλαμε να κηρύξετε με 2 σκέψεις την έναρξη αυτής της εκπομπής και μετά να μπούμε στις επιμέρους θεματικές για την εργασία, την εκπαίδευση, τον ελεύθερο χρόνο και την ανεξάρτητη διαβίωση των ενηλίκων με σύνδρομο Down. Κύριε Σταμάτη, κύριε Γενικέ, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ, κύριε Αυγουλά. Ευχαριστώ, Βαγγέλη. Καλησπέρα, κύριε Τσιφλίκη, κύριε Πρόεδρε. Πιστεύω ότι ο Σύλλογος Συνδρόμου Down Ελλάδος, και να ξεκινήσουμε πρώτα από τα πρόσωπα για να φτάσουμε στην ημέρα, είναι από τους συλλόγους που έχει αναπτύξει το γονεϊκό κίνημα, και όχι μόνο έχει αναπτύξει, αλλά είναι και αυτοί που, αν θέλετε, πρωτοστατούν στη στήριξη των παιδιών. Μπορώ να σας πω, γιατί το έχω επισκεφτεί αρκετές φορές και έχω δει όλη την εξέλιξη του Συλλόγου, ότι η πρόοδος που έχει γίνει είναι εκπληκτική. Και ταυτόχρονα με την πρόοδο του Συλλόγου και στις νέες εγκαταστάσεις που πήγαν και στις παροχές που δίνουν στα παιδιά, είναι και αλματώδης και η εξέλιξη των παιδιών και το κομμάτι της κοινωνικοποίησης τους και της κοινωνικής τους ένταξης μέσα στην κοινότητα. Και αυτό μπορεί μεν, και όπως οφείλει δε το κράτος να κάνει αυτό που πρέπει και επιβάλλεται να κάνει για να στηρίζει αυτούς τους φορείς, να στηρίζει τα παιδιά με σύνδρομο, τους συνανθρώπους μας με σύνδρομο Down, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα παιδιά αυτά, οι γονείς τους, έχουν δώσει πάρα πολύ μεγάλο αγώνα και πάρα πολύ μεγάλη μάχη. Και το έχουν δώσει και σε περιόδους και σε χρόνια, αν θέλετε, που δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένο ούτε το γονεϊκό κίνημα, αλλά ούτε και η ορατότητα, αν θέλετε, στην αναπηρία. Βρισκόμαστε στο μετέχμιο μιας νέας εποχής όσον αφορά τις πολιτικές και στην Ευρώπη, αλλά και στην Ελλάδα, στην αναπηρία. Και νομίζω, κύριε Βουλά, αγαπητέ Βαγγέλη, ότι εκδηλώσεις, εκπομπές σαν τη δική σου δίνουν μια νέα διάσταση σε αυτό που λέμε ορατότητα στην αναπηρία και δικαίωμα στην ισότιμη κοινωνική ένταξη με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης, και όχι αυτό που παραδοσιακά πολλές φορές και η κοινωνία ίδια είχε δεχθεί προς τα άτομα με αναπηρία, με μια τάση προς την φιλανθρωπία και στην αλληλεγγύη. Οι άνθρωποι αυτοί, και ο Σύλλογος Συνδρόμου Down Ελλάδος με το έργο του έχει δείξει ότι είναι ανάμεσά μας, ζουν ανάμεσά μας, αναπτύσσονται και εξελίσσονται συνεχώς και διεκδικούν αυτό που διεκδικεί οποιοσδήποτε πολίτης. Οφείλω δεν να σας πω ότι, και επιτρέψτε μου, το παίρνω από αυτό που είχε πει και ο καθηγητής ο κ. Αντωναράκης, τι γίνεται με τους ανθρώπους μας με σύνδρομο Down της μεγάλης ηλικίας και τι γίνεται όταν δυστυχώς έχει τη ώρα που οι γονείς αυτών των ανθρώπων φεύγουν από τη ζωή. Το κομμάτι των στεγών υποστηριζόμενης διαβίωσης και οι δομές που αναπτύσσουν οι ιδιωτικοί φορείς και το γονεϊκό κίνημα με την υποστήριξη του κράτους
Είναι μία απάντηση σε όσους αυτούς λένε ότι το κράτος δεν υπάρχει, το κράτος δεν μεριμνά. Το κράτος είναι εδώ και το στίχημα του κράτους και της κοινωνίας είναι να μπορεί από το κομμάτι, αν θέλετε, της πρώιμης παρέμβασης μέχρι την ηλικία των 99 ετών να είναι δίπλα στον οποιοδήποτε πολίτη, πόσο δε μάλλον στα άτομα με αναπηρία. Είμαστε σε μια περίοδο που παρουσιάστηκε το νέο Ευρωπαϊκό Στρατηγικό Σχέδιο για την Αναπηρία και αυτό συνέπεσε με το αντίστοιχο πρώτο Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Αναπηρία που εξήγηλε η κυβέρνηση πέρυσι το Δεκέμβρη. Αυτό τι είναι? Πέραν ότι είναι ένα κείμενο λογοδοσίας και ένα κείμενο το οποίο θα παρουσιάζει σε οριζόντιο επίπεδο ανά Υπουργείο όλες τις δράσεις και πολιτικές που πρέπει να γίνονται σε πολύ συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα για τα άτομα με αναπηρία, είναι, αν θέλετε, και μια λευκή βίβλος, επιτρέψτε μου να πω, πολιτικών του κράτους, πολιτικών οι οποίες είναι δεσμευτικές και για τις υπόλοιπες και για όλες τις κυβερνήσεις. Και αυτό, και με τη βοήθεια του αναπηρικού κινήματος, δίνει μια τελείως διαφορετική όθηση το πώς πρέπει πλέον, σαν πολιτεία, σαν κράτος, σαν Γενική Γραμματεία, σαν Υπουργείο, να βλέπουμε πλέον όλες μας τις πολιτικές και οριζόντιες βέβαια προς τα άτομα με αναπηρία. Όσον αφορά εμάς, το κομμάτι της πρώιμης παρέμβασης, το κομμάτι του προσωπικού βοηθού, που αν είδατε σήμερα μέρος αυτού εγκρίθηκε στην πρόταση της χώρας μας για το Ταμείο Ανάκαμψης, δίνει μια τελείως διαφορετική προσέγγιση και δυνατότητα πολιτικών ατενίζοντας το αύριο. Και παρόλο ότι ζούμε σε μια περίοδο του COVID και της πανδημίας και όλων αυτών που έχει επιφέρει στις ζωές των ανθρώπων, αλλά και ειδικά στις ζωές των ατόμων με αναπηρία, αλλά και στους γονείς των ατόμων με αναπηρία, θέλω να πιστεύω, γιατί πάντα πρέπει να είμαστε να είμαστε αισιόδοξοι, ότι γίνονται προσπάθειες και γίνονται προσπάθειες με πολύ σεβασμό και στα άτομα με αναπηρία και στις οικογένειές τους, αλλά και στην κοινωνία. Γιατί μην ξεχνάτε, το κομμάτι των επιδομάτων που παρέχει το κράτος στα άτομα με αναπηρία προέρχεται από τα λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων. Και αυτό είναι, νομίζω ότι πολλές φορές δεν το αναφέρουμε και θα πρέπει να το αναφέρουμε. Κοινώς, η κοινωνική πολιτική βασίζεται με ιδίους πόρους του κράτους. Και αυτό πρέπει και να γίνεται αντιληπτό, αλλά και να γίνεται και σεβαστό από τους υπόλοιπους πολίτες. Στη δεδομένη στιγμή, μιας και πριν λίγο καιρό ήταν η 21η Μαρτίου, η μέρα που γιορτάζεται ως Παγκόσμια ημέρα για το σύνδρομο Down, πέραν ότι είναι μια ημέρα ευαισθητοποίησης γενικά για όλο αυτό και ότι τέλος πάντων ένα χρωμόσωμα δεν μπορεί να αλλάζει την αντίληψή μας στο πώς μπορούμε να βλέπουμε τους ανθρώπους, θέλω να πω ότι τέτοιες μέρες δείχνουν και μια διαδικασία το τι έχουμε πετύχει με βάση την προηγούμενη χρονιά. Και όσο περνάει ο καιρός, προφανώς έχουν να γίνουν πολλά βήματα, αλλά όσο περνάει ο καιρός η κοινωνία μας εξελίσσεται. Και αυτό που, αν θέλετε, είναι το επόμενο στίχημα, και αυτό χρειάζεται πάρα πολλούς συμμέτοχους και εταίρους για να επιτύχει, είναι το κομμάτι της κοινωνικής αλλά και επαγγελματικής ένταξης αυτών των ανθρώπων και ειδικότερα των παιδιών με σύνδρομο Down. Και οφείλω να σας πω ότι έχουμε πάρα πολύ καλές πρακτικές, έχουμε πάρα πολύ καλά παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι έχουν πετύχει σε αυτό, αλλά αυτό έχει επιτευχθεί γιατί έχει γίνει μια δουλειά στους φορείς, έχει γίνει μια δουλειά στη στέγηση προϊζόμενης διαβίωσης, έχει γίνει μια δουλειά από το κράτος και ταυτόχρονα καλείται και η υπόλοιπη κοινωνία να αγκαλιάσει αυτό. Το ότι μέσα στην κοινωνία μας διαβιούν τα άτομα με αναπηρία, μέσα στην κοινότητα, πηγαίνοντας την επόμενη μέρα ως Υπουργείο με το νέο Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Αποϊδρυματοποίηση που θα παρουσιαστεί μέσα Ιουνίου και θα είναι γνωστό προς όλους, δείχνει και ποιο είναι το όραμα, αν θέλετε, της επόμενης μέρας. Και η επόμενη μέρα λέει ναι στην αποϊδρυματοποίηση, ναι στην ένταξη στην κοινότητα, λέμε ναι στη διαφορετικότητα, ναι στην ορατότητα και λέμε ναι στις ίσες ευκαιρίες για όλους τους συνανθρώπους μας. Οπότε εγώ με αυτά θα ήθελα έτσι να χαιρετήσω τη σημερινή σας εκπομπή και να δώσω και πάλι τα συγχαρητήρια και σε ένα Βαγγέλα και στον κύριο Τσιφλίκη και στην ομάδα του και στους υπόλοιπους γονείς που νυχθημερών είναι εκεί για τα παιδιά τους, για ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά τους και είναι αυτοί που έχουν καταφέρει να κρατούν στα χέρια τα παιδιά τους και να είναι υπερήφανοι, όπως πρέπει να είμαστε περήφανοι για όλους τους συμπολίτες μας. Σας ευχαριστώ. Κύριε Γενικέ, ευχαριστούμε. Είστε σαφέστατος. Βάζετε μόνο σας στο δημόσιο λόγο τα χρονοδιαγράμματα με αυστηρότητα που δεσμεύει εσάς τον ίδιο και θεσμικά εννοώ και σαν Υπουργείο Εργασίας και αυτό μας δίνει την ευκαιρία να σας παρακολουθούμε
και να συζητάμε συχνά την πρόοδο των εργασιών που μας προαναφέρετε και προπεριγράφετε. Και αυτό σας τιμά στην θέση και στην πορεία που ακολουθείτε. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη. Ο κύριος Γιώργος Σταμάτης ήταν πολύ ουσιαστικός και θα ξανά είναι κοντά μας, γιατί ετοιμάζουμε μια εκπομπή για την ενεργειακή φτώχεια και την κοινωνική κατοικία. Αυτά από τον κύριο Γενικό. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε ξεκινήσει δυναμικά, έτσι, με φίλους και συμπαραστάτες. Η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Γενικός και το Υπουργείο, στον χρόνο που βρίσκονται σε αυτή τη θέση, είναι άνθρωποι που τους γνωρίζαμε από πιο μπροστά, ξέραμε ότι ακούν, και όλα αυτά που ακούγανε τον προηγούμενο καιρό, τώρα που είναι σε θέση να κάνουν πράξη κάποια από αυτά, ήδη έχουμε αρχίσει και βλέπουμε τα λόγια να γίνονται πράξεις. Ωραία, Πρόεδρε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μας. Να γίνουμε μεγαλύτερη παρέα και ωραία τα λέμε εμείς. Μπράβο και σε εσάς σαν δυναμικός γονιός, αλλά δεν θα γινόταν τίποτα από όλα αυτά αν δεν είχαμε τους ίδιους τους πρωταγωνιστές. Και κάποιους από αυτούς θέλω να τους καλωσορίσουμε άμεσα. Να καλωσορίσουμε τις κυρίες Θεοδωρίδου Αναστασία, Θεοδοσίου Μαρία, Κλαδάκη Μαρία, Καλησπέρα. Πιτερίδου Έλενα. Καλησπέρα στις κυρίες και τις 4. Μια χαρά. Και τώρα δημιουργούμε και χώρο να προσπαθήσουν να συνδεθούν οι υπόλοιποι. Ενημερώστε και τον κύριο Γεωργιάδη από το Control. Ξέρει, ο Βασίλης μ' ακούει. Τώρα θα μπορέσει να μπει ίσως, που αποδεσμεύσαμε τη θέση του Γενικού. Βέβαια, αυτή είναι η ομάδα της επιτυχίας. Κάτι λείπει. Και χωράμε τώρα. Πώς είμαστε? Θα γίνουμε 7 και 7 δεν θα φαίνεται ωραία. Δώστε μου την κυρία Βουκάντσι, την προπονήτρια, και θα δω πώς θα το... Πρόεδρε, θα μου επιτρέψεις να μην φαίνεσαι για λίγο, μην αποσυνδεθείς. Βεβαίως. Λίγο χώρο σε αυτούς που πραγματικά τον αξίζουν. Δώστε μου όμως την κυρία Βουκάντσι, την προπονήτρια της ομάδας των Μαζορέτων και της Ρυθμικής. Καλησπέρα και από εμένα. Καλησπέρα σας, σε όλη την παρέα. Αλλά η Σοφία είναι φίλη μας και πρέπει να το πούμε και μας βοήθησε στο συντονισμό αυτής της εκπομπής πάρα πολύ. Και γι' αυτό βγάλαμε όλη την ομάδα. Και ίσως γίνουμε και ακόμα περισσότεροι, προσπαθούν κάποιοι ακόμα να είναι μαζί μας. Ωραία. Να ακούσουμε μία καλησπέρα πρώτα. Με ποια σειρά να πάμε? Να πάμε στην κυρία Δούκα Φραντζέσκα. Έτσι. Δεν είναι, συγγνώμη. Η Φραντζέσκα δεν είναι μέσα, όμως είχε ένα τεχνικό πρόβλημα. Τώρα μίλησε με τη μητέρα. Ωραία. Θα το προσπαθήσουμε. Μαρία Θεοδοσίου, λοιπόν. Έχουμε πολλές Μαρίες εδώ. Έτσι. Ναι, δύο Μαρίες. Ναι. Μαρία, έχεις ξαναβγεί σε εκπομπή έτσι σαν εμάς, στην τηλεόραση κλπ? Σαν εκπομπή, νομίζω ότι έχω βγει στο Ράδιο Αρβίλα στον Αντένα. Στο Ράδιο Αρβίλα, μπράβο. Και εμείς τέτοια εκπομπή είμαστε. Άμα κλείνουν οι κάμερες εδώ, γινόμαστε σαν το Ράδιο Αρβίλα κι εμείς. Γελάνε όλοι με όλους εδώ. Και τι τους είχες πει, Μαρία, στην τηλεόραση? Τι τους είχες πει? Είχαμε βγει την Παγκόσμια Ατόμου Συνδρόμου Down, 21 Μαρτίου. 21 Μαρτίου για την Παγκόσμια Μέρα Συνδρόμου Down. Και πολλοί όμως άνθρωποι δεν έχουν συναντήσει άλλους ανθρώπους με σύνδρομο Down και δεν ξέρουν. Αν πάτε σχολείο, ας πούμε, θες να τους πεις, πηγαίνεις σε σχολείο, πηγαίνουν οι φίλοι σου? Και σε ποιο σχολείο πηγαίνετε? Εγώ πηγαίνω σε ένα ειδικό επαγγελματικό λύκειο. Ειδικό επαγγελματικό λύκειο. Μπράβο σου. Και τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Σκέφτομαι να σπουδάσω εινολογία, χημικός εινολόγος. Βιολόγος, μου λέει. Μπράβο. Αν άκουσα καλά. Έχουμε ένα πρόβλημα στον ήχο της Μαρίας. Κάνει διακοπές, δεν πειράζει. Θα σας τα ξαναλέω εγώ. Να πάμε και στην άλλη Μαρία της παρέας. Μαρία Κλαδάκη. Εσύ, Μαρία, πώς τα περνάς τη μέρα σου? Τι κάνεις? Περνάω το ΣΥΒ με το σύλλογο. Ωραία, με το σύλλογο. Και με την κυρία Σοφία τι κάνετε? Την ξέρεις την κυρία Σοφία εδώ που έχουμε μαζί? Ναι. Και τι κάνετε μαζί? Και τη Σοφία τι κάνετε? Στα βία μας. Την αγαπάς, βλέπω τη Σοφία. Ναι. Κάνω ρυθμική. Ρυθμική. Και είναι δύσκολο?
Όχι, μ' αρέσει πολύ οι κορίνες. Α, οι κορίνες. Μπράβο, ρε Μαρία. Μπράβο. Ωραία. Εγώ το ακούω πολύ δύσκολο αυτό. Έλενα, μας ακούς εσύ? Ναι. Ωραία. Γεια Και σας. εσύ τι κάνεις? Καλά, εσείς? Καλά κι εμείς εδώ. Σας γνωρίζουμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο. Εσύ θες να μου πεις τι κάνεις στον ελεύθερο χρόνο και αν κάνεις και εσύ ρυθμική, αν είναι δύσκολο, αν ξέρεις εδώ τα κορίτσια. Πες μας για να σας γνωρίσουμε κι εμείς καλύτερα. Τα κορίτσια τις ξέρω περίπου από το 2017, από τότε που ήρθα. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να χορεύω και να τραγουδάω. Και χορεύεις και τραγουδάς. Έλα, μπράβο σου. Ναι. Μου αρέσει να φτιάχνω μαλλιά. Ναι. Τα δικά μου πώς τα βλέπεις, Έλενα, θέλουν τίποτα? Μου αρέσει γενικώς η τέχνη. Ναι. Και να ζωγραφίζω. Από όλα δηλαδή. Είσαι πολύ καλή τεχνική. Η Αναστασία της Αναστασίας τι της αρέσει εδώ, για να ακούσω. Γεια σου, Αναστασία μου. Νατάσα, γεια σου. Εμένα μου αρέσει ο χορός. Ο χορός και σένα. Τι τραγούδια χορεύεις? Για πες μου το αγαπημένο σου τραγούδι, θυμάσαι να μου πεις, που χορεύεις έτσι καλά. Απ' όλα, μάλλον απ' όλα είναι. Μας αρέσει. Είμαστε λίγο pop κορίτσια. Μας αρέσει η Φουρέιρα. Μας αρέσει η Ζώζεφιν. Και έτσι λιγάκι αυτά μας οδήγησαν στο να πάμε να κάνουμε. Ντρέπεστε κορίτσια και δεν μας τα λέτε. Για δώσ' μου και τη Φραντζέσκα. Μας περιμένει η Φραντζέσκα. Δώστε μου να τη δούμε. Τώρα μπορούμε. Να τη κοιτάξει. Γεια σου, Φραντζέσκα. Γεια. Βλέπεις πόσο μεγάλη παρέα έχουμε εδώ? Ναι, ναι. Ωραία, δεν είναι? Ναι. Άμα τελειώσει η πανδημία, αυτό το lockdown που λέμε, Φραντζέσκα, συναντιέστε όλοι μαζί και χορεύετε, τι κάνετε ακριβώς? Για πες μας. Εγώ πηγαίνω στο σύλλογο και κάνω ρυθμική κάνω. Και Εγώ μπορώ να κάνω ρυθμική, πώς με βλέπεις? Όχι. Όχι. Γιατί να μην κάνω? Πάει, έφαγα μία απόρριψη. Δεν μπορείς. Γιατί? Τι το κάνεις? Γιατί δεν μπορώ? Πώς το χορέψεις? Πώς να χορέψω? Θα σηκωθώ πάλι, άρχισα να κάνω τέτοια. Τι κάνετε εσείς εκεί? Πού πάτε? Δεν ξέρω, πες μου. Εγώ της δώσω, πήγαμε, το πέσα ο Λίμπη, πήγαμε στη... Και κολύμπη, μπράβο. Όχι. Συγγνώμη. Special Olympics. Special Olympics, βέβαια. Έχετε πάει και ταξίδια και Αμερική, νομίζω, που έχετε πάει. Για πες μου. Όχι, πήγα. Πού? Ήμουνα στη Στην Ιρλανδία. Το έμαθα. Γι' αυτό δεν είμαι καλός για ρυθμική. Δεν θυμάμαι τίποτα, Φραντζέσκα. Συγγνώμη. Ναι, αλλά και Ευαγγέλη, για τις μαζορέτες όμως με τις κινήσεις που είδα, νομίζω ότι θα είσαι ακριβώς και χρειαζόμαστε έναν άντρα. Είμαι έτοιμος για μαζορέτα. Άρε, Κασιμάτη, μεγάλη χάρισα. Ναι. Είναι κάποια κοπέλα που δεν έχω ρωτήσει, γιατί δεν θυμάμαι πόσους έχουμε εδώ στην παρέα. Αλλιώς θα μας πει. Ναι, όχι. Νομίζω από όλους έχουμε πάρει μια καλησπέρα. Ωραία. Σοφία, πες μας και εσύ για τα κορίτσια κάτι παραπάνω λίγο, να οργανώσουμε αυτά που ακούμε και ξέρουμε. Τι να πω, τα κορίτσια είναι μια φανταστική ομάδα. Τις ευχαριστώ πάρα πολύ που με τιμάνε κάθε φορά που έρχονται στην προπόνηση. Είμαστε μαζί από το 2008 με τις περισσότερες, όταν είχα πρωτοπάει εγώ στο σύλλογο. Πολλές συγκινήσεις, πολύ χαρά, πολύ γέλιο, πολύ κλάμα, όλα τα συναισθήματα πολύ. Τα κορίτσια είναι τα κορίτσια μου, είναι αδερφές πλέον μετά από τόσα χρόνια και τόσες εμπειρίες. Τις ευχαριστώ έτσι και δημόσια. Είναι μια ευκαιρία να τους πω, κορίτσια, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα που μου έχετε προσφέρει. Κάτσε να κάνω λίγο μία ψηφοφορία, να δω μας τα λέει καλά η κυρία Σοφία. Για κάτσε λίγο. Μαρία Κλαδάκη, είναι καλή η κυρία Σοφία, είναι καλή?
Ναι, είναι καλή η Σαββία. Ναι, πες του. Ναι, τώρα που έχουμε τη Φραντζέσκα και φαινόμαστε 7, φέρνουμε πάλι τον πρόεδρο. Μπράβο. Έλα, Νατάσα μου. Ωραία. Έλα, Νατάσα, πες μας. Εγώ πήγα στο Λος Άντζελες. Λος Άντζελες πήγες, εγώ δεν έχω πάει ποτέ τώρα. Γιατί μου το πες? Κοίταξε, Βαγγέλη, είμαστε μια ομάδα πολυταξιδεμένη. Για πείτε μου, σε ποια άλλα μέρη έχετε πάει, τι έχετε κάνει? Να στα πω εγώ να τα πω τα κορίτσια. Εγώ καλύτερα. Άντε, Νατάσα, πες να μην το πω εγώ. Τα κορίτσια, βέβαια. Για πες, Νατάσα, πού έχουμε πρωτοπάει? Εκτός στο Λος Άντζελες πήγα και η Ιταλία. Ιταλία, τι λες τώρα? Είχε πίτσες εκεί, πολλές. Και μακαρονάδες. Γερμανία. Η Έλενα έχει πάει στα Αραβικά Εμιράτα, η Έλενα ήτανε? Ναι, στο Αμπου Ντάμπι. Να το, Έλενα, σε άκουσα, Έλενα, Αμπου Ντάμπι. Κλαδάκι, εσύ που πήγες πριν 2 χρόνια, το 19? Πού είχαμε πάει? Στη Γερμανία. Στη Γερμανία. Στη Γερμανία, τι ωραία. Χρωστάγαμε και κάτι λεφτά εκεί στη Γερμανία, δεν σε τα ζητήσανε. Στη Γαλλία έχετε πάει? Και στη Γαλλία έχουμε πάει. Έχουμε ταξιδέψει πολύ. Το Παρίσι. Όχι, στο Παρίσι, τι ωραία. Έχω πάει και εγώ, πύργο του Άιφελ εκεί. Ωραία. Το σπουδαίο, αν μου επιτρέπετε, αν χωράω. Πρόεδρε, εδώ έχουμε γίνει παρέα τώρα όλοι. Είναι ότι τα κορίτσια και τα αγόρια μας, που είναι σε άλλες ομάδες, οι αθλητές μας, ακολουθούν ένα σκληρό προπονητικό πρόγραμμα, σαν της τυπικής ανάπτυξης, ίσως θα έλεγα, και ακολουθούν τις αποστολές όπως οι μεγάλοι αθλητές. Μόνοι τους, χωρίς τους γονείς τους, με τους προπονητές τους, 15 μέρες ή 3 εβδομάδες ακόμη όταν είναι κάποιοι Special Olympics, και ακολουθούν το αυστηρό πρόγραμμα που ακολουθούν οι αθλητές. Και για όλα τα κορίτσια και για όλα μας τα παιδιά, για όλους τους ενήλικες αθλητές, το μεγαλύτερο πράγμα που μας δίνει χαρά είναι αυτή η συμμετοχή, το ότι συμμετέχουν σε τέτοιους αγώνες ανεξάρτητα, μόνοι τους, χωρίς τους γονιούς τους, και βέβαια όταν έρχονται κοινίκες, καλώς σας έρθουνε, αλλά το θέμα είναι όλη αυτή η συμμετοχή, όλη αυτή η προετοιμασία, όλος αυτός ο κόπος και ο αγώνας που γίνεται από τις αθλήτριες, τους αθλητές, τους προπονητές και τους γονείς. Όλο αυτό κάνει τα κορίτσια μας να έχουν αυτή την αυτοπεποίθηση και να πιστεύουν στον εαυτό τους και στις ικανότητες. Το είδατε άλλωστε και το βλέπετε από την συζήτηση που κάνουμε τώρα, έτσι. Μαρία Θεοδοσίου, όταν πας ταξίδι, στεναχωριέσαι που είσαι μακριά από την οικογένειά σου ή περνάς καλά και μόνη σου? Εγώ θέλω να είμαι ανεξάρτητη. Ανεξάρτητη. Ωραία. Ναι, μια χαρά. μπορώ και χωρίς τη μαμά μου πάω Ιταλία, στην Αθήνα. Μπορεί και χωρίς τη μαμά της, μας λέει, μια χαρά. Και εγώ της το λέω της μαμάς μου, Μαρία, και δεν με καταλαβαίνει ακόμα. Θέλει να μαθαίνει τι κάνω, με ποιον είμαι, πού είμαι το βράδυ, γιατί άρχισα να γυρίσω, που έχω προβλήματα κι εγώ, κατάλαβες. Δεν τα έχω καταφέρει σαν εσένα. Εμείς έτσι είμαστε, τι να κάνουμε. Ναι, όλοι μαζί εδώ. Μπράβο. Ναι, εντάξει, μας αγαπάνε γι' αυτό. Αλλά, ξέρεις, μας πιστεύουν κιόλας ότι μπορούμε να είμαστε ανεξάρτητοι. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι πολύ ωραίο επίσης. Εντάξει, τα κορίτσια το έχουν αποδείξει με την αξία τους, ότι μπορούν και να ταξιδέψουν και να προπονηθούν και να κάνουν τα πάντα. Όπως είπε και ο πρόεδρος, το πρόγραμμα που ακολουθούμε δεν έχει σχεδόν καμία διαφορά από ό,τι θα ακολουθούσε μια ομάδα τυπικής ανάπτυξης. Ενδεχομένως λίγο στο ασκησιολόγιο, λόγω κάποιων ιδιαιτεροτήτων που έχει το σύνδρομο, και αυτό είναι ελάχιστες διαφοροποιήσεις. Κατά τα άλλα, είναι κανονικά μια ομάδα ρυθμικής γυμναστικής. Οι μαζοέδες μας προέκυψαν στην πορεία έτσι και λίγο για να σπίτι. Και αυτή έτσι γνωρίζει μεγάλη επιτυχία η ομάδα με τις cheerleaders. Αν θέλουν τα κορίτσια, Βαγγέλη, να σου πούν που έχουμε παρουσιάσει έτσι τα προγράμματά μας. Εγώ εδώ πέρα είμαι κορίτσια πιο πολύ υποστηρικτικά. Η εκπομπή είναι δική σας, έτσι. Βέβαια, και γι' αυτό, και των παιδιών. Και κάποιο ναι. Το φορά. Έλα, Νατάσα μου. Το φορά. Άβγε το χάος.
Σε ακούω, σε ακούω. Θα το πούμε σε λιγάκι για το βίντεο κλιπ. Θα το πούμε σε λιγάκι το βίντεο κλιπ. Θα έρθει και η κυρία Ήλια μαζί μας. Θα το πούμε. Αλλά έχετε παρουσιάσει και άλλα ωραία πράγματα σε άλλα μέρη. Ποια θυμάται να μου πει κάτι, Αμαζορέτες, τι έχετε κάνει? Ποια θα μιλήσει? Η Μαρία είχε κακό ήχο, η Θεοδοσίδου έφυγε από την παρέα μας. Πού έχουμε παρουσίαση? Και η Φραντζέσκα, εντάξει. Θα προσπαθήσω να πω. Εντάξει, έχουν πολλά θέματα, μπαίνει ο καθένας από το ίντερνετ που προσπαθεί. Δεν πειράζει. Η Έλληνα θα μας πει που έχει χορέψει. Θυμάσαι? Πού να θυμάμαι κι εγώ. Εντάξει, είναι και πολλά τώρα. Ούτε εγώ δεν τα θυμάμαι. Πολλές είναι αυτές συνήθως και παρουσιάζεται. Για να Ωραία. Πρόεδρε, τους έχεις ματιάσει όλους. Μόνο εσύ είσαι σταθερός. Παγώνει και η Σοφία τώρα. Τη χάνουμε τη Σοφία εδώ πέρα. Που μας μίλαγε. Μια χαρά. Βλέπω κάποια μηνύματα λένε ότι δεν ακούγονται. Κάποιοι άνθρωποι δεν ακούν και τα παιδιά. Ναι, εντάξει, γιατί έχουν κακό ήχο οι περισσότεροι. Εντάξει, κάνουμε ό,τι μπορούμε, Πρόεδρε. Εντάξει, δεν πειράζει. Νομίζω. Τα κορίτσια μας, θυμάστε που έχουμε πάει σε διάφορους αγώνες μπάσκετ και έχετε παρουσιάσει το πρόγραμμά σας? Σε κάποιες ενάρξεις ποδοσφαιρικών αγώνων, έτσι δεν είναι? Εκείνα ήταν. Α, ωραία. Θέλετε να ξαναπάτε, άμα τελειώσει ο ιός? Ναι. Ναι. Ωραία. Βάλτε όσο μπορούν τα κορίτσια, ξανάρθανε. Ωραία. Ωραία, προσπαθούν. Τα κορίτσια μπαίνουν, βγαίνουν, ωραία. Σε λίγο θα δούμε και το βίντεο κλιπ. Είχατε παίξει όλες το βίντεο κλιπ αυτό, τη Σίλια? Ναι. Και ήταν πολύ δύσκολο. Κράτησε πολλές ώρες για να βγει ωραίο. Όχι, είχαμε έρθει το προϊόν γράφικα. Πολύ γρήγορα κάναμε. Το χορέψαμε. Α, το χορέψατε με την πρώτη. Είχαμε τις κάμερες, γι' αυτό. Α, μπράβο, είχατε και εμπειρία, μου λένε εδώ η Μαρία κλπ. Να σας πω, κάπου μαθαίνω ότι είχατε κάνει και μία επίδειξη μόδας ή μου λένε ψέματα? Ναι. Αλλά δεν μου τα λέτε. Πολλές. Δεν μου τα λέτε όμως, ντρέπεστε. Πολλές. Πολλές. Α. Και τι Πολλές δείχνατε? είπα. Πολλές, ναι, το άκουσα. Δείχνατε ρούχα? Ναι. Είχε πολύ... είχε χειροκρότημα πολύ? Ναι, πολύ. Όχι, είχε πάρα πολύ. Χαμός γινόταν, συμφωνώ. Και εγώ αυτά μαθαίνω. Και τους έλειψε κιόλας. Τώρα 2 χρόνια λόγω κορονοϊού δεν κάναμε κάτι. Ας ελπίσουμε ότι... ότι... άμεσα, μόλις τελειώσουμε εδώ. Το φθινόπωρο με το που θα μπορούμε, ας ελπίσουμε. Κορίτσια, έτσι. Θα καλέσετε και το με άλλα μάτια? Βεβαίως. Ωραία. Εσμευόμαστε. Στη φθινοπορεινή κολεξιόν. Φθινόπωρο χειμώνα. Φθινοπορεινή, ναι. Θα δείχνουμε σκουφάκια για χιονάνθρωπους. Έχω ιδέες εγώ. Τέλεια. Εντάξει. Ωραία. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα κορίτσια μας. Τη Μαρία, την άλλη Μαρία, την Νατάσα, τη Φραντζέσκα, την Αναστασία και την Έλενα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας εδώ και να δείτε και την υπόλοιπη εκπομπή. Έτσι. Αν δεν σας ενδιαφέρει να ξαναβγείτε, να μου πείτε να την κλείσουμε. Γιατί εσείς ήσασταν το καλύτερο κομμάτι αυτής της εκπομπής. Απλά πρέπει να δείξω και μερικά ακόμα τώρα. Καταλάβατε. Έτσι. Εντάξει, κορίτσια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ σε όλες. Ναι. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα κρατήσω τη κυρία Σοφία Βουκαντσί, την προπονήτρια εδώ, μαζί με τον πρόεδρο. Θα κάνουμε εδώ και την προσπάθειά μας να συνδεθούμε τώρα σε λίγο και με την Ήλια να πούμε για το βίντεο κλιπ. Έπρεπε να φύγουν, ακούστε φίλες και φίλοι, έπρεπε να φύγουν όλοι μαζί, όπως ήρθαν όλοι μαζί. Γιατί κάποια παιδιά είχαν λίγο κακή σύνδεση, είχαμε επιστροφή, είχαμε τεχνικά προβλήματα. Δεν ήταν σωστό λοιπόν να ξεχωρίσουμε και το παιδιά είναι με την έννοια της ομάδας. Όπως εδώ το είπαμε μεταξύ τους
Ξαναλέω, μιλάμε για ενήλικες με σύνδρομο Down. Έτσι, ακούσατε ότι πάνε σχολείο και εκπαιδεύονται κλπ. Αλλά εστιάζουμε στις ενήλικες. Και αυτό είναι ένα θέμα που το συζητήσουμε σε λίγο και με τον Πρόεδρο και με την κυρία Καρτασίδου, την καθηγήτρια. Γίνεται ένα λάθος τέτοιο. Δηλαδή, λέει, αυτά τα παιδιά έχουν πολύ δύναμη και μιλάνε για ανθρώπους 30-40 χρονών και παραπάνω. Και δεν είναι παιδιά. Και γίνεται μια περίεργη ισοπαίδωση. Κρατήσαμε τη Σοφία εδώ, την ψυχή της ομάδας, της ρυθμικής. Ίσως μπορέσουν να μπουν και κάποιες αθλήτριες που δεν τα κατάφεραν νωρίτερα, γιατί έχουν και περιορισμένες θέσεις για λόγους ασφαλείας σε αυτή την πλατφόρμα. Πρώτη φορά είχαμε ένα πάνελ 8 άτομα όλοι μαζί να φαινόμαστε. Θα συνδεθούμε σε λίγο με την Ήλια, την performer, να μας πείτε λίγο για τη συνεργασία παραπάνω. Πρόεδρε, μέχρι τώρα πάμε καλά, παρά τα προβλήματα και παρά τα απρόοπτα, έτσι. Ναι, δεν υπήρχε περίπτωση. Η εκπομπή είναι εξαιρετική. Τα κορίτσια μας ήταν υπέροχα. Όλοι οι καλεσμένοι μας είναι πολύ εξαιρετικοί άνθρωποι δίπλα στο Σύλλογο. Θα μας τα πείτε, Πρόεδρε, και για την ίδρυση του λόγου και όλα. Βλέπουμε την Ήλια Ντάρλινγκ τώρα. Θα τη δούμε, να την καλησπερίσω για εκείνη. Είναι τώρα στα πρώτα στάδια μητέρα και την έχουμε διακόψει. Θέλει να κοιμήσει το μωράκι. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, στο Με Άλλα Μάτια, στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Μας είπανε για εκπληκτικά γυρίσματα και πολύ ωραίες στιγμές και πολύ καλή δουλειά και ένα βίντεο κλιπ. Και όλα αυτά θέλω, Ήλια, επειδή γνωριστήκαμε λίγο και backstage, να μου επιτρέψεις στον ελληνικό, όπως μιλάω και στη Σοφία, να μας τα βάλεις σε μία σειρά. Να μου πεις τι ακριβώς κάνατε με όλη αυτή τη φοβερή ομάδα που είχαμε πριν. Τη Μαρία, την Νατάσα, την Έλενα, τη Φραντζέσκα, κάποιον ξεχνάω και όλους. Και όσους δεν μπόρεσαν να συνδεθούν κιόλας. Τη Θεοδώρα, από όλους. Για πες μας τι κάνατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και πάλι. Εγώ είχα μια καταπληκτική εμπειρία με τα κορίτσια και όχι μόνο κορίτσια και γυναίκες. Πραγματικά ήταν μια μοναδική εμπειρία. Νομίζω μαγνήτησαν και εγωίτευσαν όλους στο πλατό. Είχαμε κάποια σχέδια για τα γυρίσματα. Τη λέω αυτή την ιστορία συνέχεια, την είπα και σε μια συνέντευξη πρόσφατα στο bitter.gr, αλλά είχαμε κάποια πλάνα για τα γυρίσματα, κάποια σχέδια. Σε κάποια στιγμή όμως τα κορίτσια κουράστηκαν και μας ζήτησαν να παίξουν το κομμάτι και να χορέψουν για να ξεκουραστούν. Και καταλήξαμε να κρατήσουμε τα περισσότερα πλάνα από αυτό το διάλειμμα που αφέθηκαν ελεύθερες. Θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ ταλαντούχες. Και ήταν τιμή μου που δουλέψαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Έχετε ένα βίντεο κλιπ, νομίζω, δική σου σύνθεση, αν έχω καταλάβει καλά, έτσι. Ναι, ναι. Πώς το βρίσκουμε στο YouTube, θα το δούμε κι εμείς, αλλά θα κλείσουμε την εκπομπή με αυτό, μάλλον, για να βάλουμε μια σειρά εδώ, γιατί έχει πολύ κόσμο που θα συζητήσουμε. Σίγουρα θα το δούμε στην εκπομπή, αλλά στο κλείσιμο, πες μας όμως πώς το βρίσκουμε και πώς το στηρίζουμε και πώς το κοινοποιούμε. Λοιπόν, γιατί τα κορίτσια μας τρέλαναν εδώ και θέλουμε να κοινοποιήσουμε τη δουλειά σας. Λοιπόν, λέγεται Kids of Chaos και μιλάει ουσιαστικά για μια πολύ δημιουργική δύναμη και ένα ελεύθερο συναίσθημα και αυτό αποτύπωσαν τα κορίτσια πάρα πολύ καλά. Το μουσικό project που έχω λέγεται Γιοταφή, οπότε μπορείτε να το βρείτε στο YouTube, σε όλα τα social media που έχω ως Γιοταφή και ξέρω ότι και στο Σύλλογο το δημοσιεύουν και στο Facebook και σε όλα τα τόσο συνέχεια. Και να πω και κάτι άλλο, ότι με τα κορίτσια, τη δουλειά τους, τη συνεργασία μας, αυτό το βίντεο έχει πάρει αρκετά βραβεία και όχι μόνο στην Ελλάδα. Μπορεί να μην έχει περάσει στο mainstream κοινό, αλλά το ταλέντο τους έχει εκτιμηθεί. Ήλια, επειδή εσείς είστε επαγγελματίας και καλλιτέχνης και έχετε και μία αναγνώριση με τη δουλειά αυτή και στο εξωτερικό, γιατί δεν έχει περάσει στο ελληνικό κοινό αυτό? Μήπως γιατί δεν βγάζει λύπηση? Μήπως γιατί δεν το δείχνουμε σε συγκεκριμένες εκπομπές να λέμε άλλου είδους σχόλια ή κάποιος άλλος λόγος δεν το θεωρεί εμπορικό? Μ' αρέσει πάρα πολύ η ερώτηση και η παρατήρηση. Δεν ξέρω, μάλλον δεν ξέρω, και εγώ χρησιμοποιώ τον ελληνικό, είπες πολλά από αυτά που σκέφτομαι. Πάντως πραγματικά, και εγώ έχω αυτή την απορία, γιατί το βίντεο αυτό βγάζει μια τρομερή δύναμη. Τρομερή. Δηλαδή, όποιος το δει, νομίζω αυτό λέει. Ναι, δεν βγάζει κλάμα όμως, δεν βγάζει λύπηση. Αυτό είναι εδώ στην Ελλάδα που θέλουμε. Έτσι. Ναι. Και
δεν χρησιμοποιήσαμε ας πούμε, δεν ξέρω, την πεπατημένη. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός, ακριβώς το αντίθετο. Δεν το λέω για να αναγνωριστεί το κομμάτι, αλλά πραγματικά θα ήθελα να έχει περάσει στο mainstream κοινό αυτή η δουλειά. Για αυτό το βίντεο ειδικά. Προλαβαίνουμε πάντως να το κάνουμε γνωστό, έτσι, σίγουρα, και θα δούμε. Θα δούμε, εμείς κάνουμε πραγματικά ό,τι μπορούμε και θα το δούμε. Να πω κάτι τελευταίο. Όσο θέλετε, γιατί εδώ δεν είμαστε τηλεόραση. Δίνουμε χρόνο όπου αξίζει και όσο αξίζει. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο και ένα τεράστιο ευχαριστώ στη Σοφία, που είναι η προπονήτριά τους. Και θα ήθελα να πω επίσης ότι με τη συνάντησή μας συνειδητοποίησα ότι οι άνθρωποι δεν είμαστε στατιστικές. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και πολλές φορές υποτιμάμε τη δύναμη του ανθρώπου. Δεν ξέρω. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το βίντεο για πάρα πολλούς λόγους. Σοφία, μία κουβέντα εκ μέρους του Συλλόγου για την Ήλια και για τη συνεργασία αυτή. Αχ, τι να πω. Ήλια, το έχω πει και άλλες φορές, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την μοναδική εμπειρία που ζήσαμε. Τα κορίτσια τη βιώνουν ακόμη και τώρα σαν να έγινε χθες. Είναι τόσο έντονα όταν ακούμε το τραγούδι. Το τραγούδι, καταρχάς, θέλω να πω ότι παίζει σε κάθε προπόνηση. Θα παίξει τουλάχιστον 2 φορές. Μία στην αρχή για ζέσταμα και μία στο τέλος για το χαλάρωμά μας. Είναι ένα πάρα πολύ αγαπημένο τραγούδι. Συζητάνε συνέχεια για το πώς ήμασταν εκεί, πώς το περάσαμε. Ήταν μία μέρα αρκετά κουραστική και απαιτητική. Αλλά νομίζω τα κορίτσια φέθηκαν σαν επαγγελματίες και τους άρεσε τρομερά. Εγώ κατενθουσιάστηκα, δεν είχα ξαναζήσει ποτέ κάτι τέτοιο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το κομμάτι είναι αδικημένο. Είναι αδικημένο και τώρα μαθαίνω και το γιατί. Ο παρουσιαστής αυτής της εκπομπής, ο κύριος που σας μιλάει, σας έχω ξαναπεί ότι έχω γεννηθεί τυφλός και κάνουμε αυτή τη δουλειά εδώ πέρα. Όμως, επειδή έχω στο ακουστικό πολύ δυναμικούς συνεργάτες, μόλις πήρα και την απάντηση γιατί αυτό το κομμάτι δεν έχει αναδειχθεί. Γιατί δείχνει, λέει, μου λένε εδώ η ομάδα μου, πρώτη φορά γυναίκες με νοητική αναπηρία να βγάζουν ερωτισμό. Αν τις βγάζατε, λέει, να χορέψουν τα παπάκια στη σειρά, θα ήταν αυτό που έχει συνηθίσει αυτή η χώρα για να περάσει στο mainstream κοινό. Γιατί αυτή είναι η κατάδια αυτής της χώρας. Λοιπόν, το γούστο της, το οποίο έχει αγιάτρευτη κιόλας νοητική προβληματική προσέγγιση, την ίδια στιγμή που τα κορίτσια που γνωρίσαμε δείχνουν ακριβώς αυτό που είναι να πούν. Μας είπαν ότι εκπαιδεύονται, ότι ταξιδεύουν, ότι είναι ανεξάρτητες. Είπαν λέξεις κλειδιά που θα τις εξερευνήσουμε με τους υπόλοιπους καλεσμένους. Μας είπαν ότι δουλεύουν γιατί κινήθηκαν επαγγελματικά σε αυτό το βίντεο. Αφήνονται, βραβεύονται. Απλά κάνουν ό,τι κάνουν και άλλες γυναίκες. Όλη η αντιμετώπιση, καμία διαφορά. Δηλαδή και η Ήλια και η παραγωγή εκεί και οι μακιγιές και η στιλίστρια αντιμετώπισαν και όπως θα αντιμετώπισαν το οποιοδήποτε συγκρότημα χορευτικό θα πήγαινε εκεί. Όπως αντιμετωπίζονται όλοι οι άνθρωποι με σύνδρομο Down στο σύλλογό μας και αυτό επιδιώκουμε από όλους. Δεν βλέπουμε καμία διαφορά. Έτσι. Είναι αυτό που λέει η Σοφία, αλλά είπε για το σύλλογό μας. Είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει ο σύλλογος, να εκπαιδεύσει το μάτι των υπολείπων ανθρώπων στο Down και στις δυνατότητες που έχουμε. Εγώ θα ήθελα να πω για την Ήλια ότι είναι αξιοσημείωτο ποιο πράγμα. Το ότι ήταν δικιά της η πρωτοβουλία να γίνει αυτό το βίντεο κλιπ και να παίξουν τα κορίτσια μας. Ξέρετε, είναι πολύ διαφορετικό όταν κάνουμε εμείς προσέγγιση σε κάποιον άνθρωπο και γίνεται δεκτό ένα αίτημα, με το όταν ένας άνθρωπος έρχεται να μας προσφέρει μια βοήθεια, όπως αυτή της Ήλια. Έβγαλε μια πτυχή των παιδιών, των κοριτσιών, των γυναικών με σύνδρομο Down, που όπως είπατε κύριε Αβουλά, δεν μπαίνουμε καν στον κόπο να σκεφτούμε ότι υπάρχει. Ή και όταν την βλέπουμε, μας ξενίζει και κλείνουμε τα μάτια και δεν θέλουμε να τη δούμε. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό τέτοιες ενέργειες σήμερα, σε τέτοιους καιρούς, να μπορεί ο καθένας μας να τις κοινοποιεί όσο περισσότερο μπορεί και να τις επικοινωνεί για να εκπαιδεύσουμε το μάτι. Να μπορούμε με τέτοιους τρόπους
να απαιτούμε να αναγνωρίζονται δικαιώματα και πράγματα τα οποία ποτέ δεν σκεφτήκαμε ότι μπορεί να τα έχει ένας άντρας ή μία γυναίκα με σύνδρομο Down. Γιατί όπως είπατε στην αρχή, και αυτό είναι πολλές φορές και λάθος και των γονέων, ότι τα παιδιά μας ανεξαρτήτου ηλικίας τα βλέπουμε πάντα σαν παιδιά. Πολλές φορές... Ναι, το είπα και εγώ πριν, αλλά τα μέσα ενημέρωσης δεν το κάνουν γι' αυτό, Πρόεδρε. Εσείς οι γονείς καλά κάνετε. Τα μέσα ενημέρωσης, αν μου επιτρέπετε, θα γίνω λίγο αιχμηρός. Έτσι πρέπει. Πάρουν ένα άτομο με σύνδρομο Down, όπως έχουμε δει στο παρελθόν εκπομπές και έχουμε απορρίψει τέτοιου είδους προτάσεις, ή όταν θέτουμε ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο θα εμφανιστούμε και θα κινηθεί η εκπομπή, ή το απορρίπτουμε εμείς ή μας απορρίπτουν οι εκπομπές. Γιατί συνήθως θα αφαιρθούμε σε ένα άτομο με σύνδρομο Down, ένα κοριτσάκι, θα το πούμε «Αχ, τι όμορφο είσαι», «Αχ, πώς μιλάει», «Αχ, τι γλυκά ματάκια έχει». Δεν θέλουμε αυτό. Δεν θέλουμε να εστιάζουμε στην εξωτερική εμφάνιση και πόσο όμορφο είναι ένα παιδί. Όλα τα παιδιά είναι όμορφα. Όταν θα μεγαλώσει το παιδί και θα έχει τα χαρακτηριστικά του Down, θα έχουμε την ίδια αντιμετώπιση. Μας φέρονται στα παιδιά μας με έναν τέτοιο τρόπο, γιατί γίνονται καλοί απέναντι στα παιδιά μας και είναι αυτό, όπως είπατε και εσείς πριν, αυτό που πουλάει. Εμείς θέλουμε να πάμε στις εκπομπές και να αναδεικνύουμε τις δυνατότητες, τις δεξιότητες που έχουν τα παιδιά μας, ώστε να πούμε ότι ναι, μπορούμε να συμμετέχουμε σε πολλά πράγματα της κοινωνίας, σε πολλές δραστηριότητες ισότιμα. Αρκεί να μας δοθεί η ευκαιρία να το κάνουμε αυτό. Εμείς ζητάμε μια ευκαιρία να αποδείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Συνήθως στις αναπηρίες μένουμε στο τι δεν μπορούμε να κάνουμε. Έτσι. Δεν πάμε ποτέ στην απέναντι πλευρά να πούμε ότι μπορούμε να κάνουμε αυτό, μπορούμε να κάνουμε εκείνο. Δώσ' μου την ευκαιρία. Είπε ο κύριος Γενικός για επαγγελματική αποκατάσταση κτλ. Είναι πολύ δύσκολο. Φαντάζομαι θα μιλήσουμε και αργότερα. Είναι πολύ δύσκολο στις μέρες μας, στην πατρίδα μας, να μιλάμε για κάτι τέτοιο. Επαγγελματική αποκατάσταση υπάρχει μόνο εφόσον έχω ένα μαγαζί και έχω ένα παιδί με σύνδρομο Down και του δώσω εγώ την ευκαιρία και το εμπιστευτώ εγώ, να το έχω σαν πολιτή, να το έχω σαν βοηθό κτλ. Είναι πολύ δύσκολο να αποδεχθούμε ακόμη και έχουμε κάνει κάποιες τέτοιες εκδηλώσεις. Εκεί που τα περισσότερα άτομα με σύνδρομο Down ή με νοητική στέρηση απασχολούνται σήμερα ή θα μπορούσαν να απασχοληθούν είναι κυρίως σε υγειονομικού ενδιαφέροντος μαγαζιά, όπως έχουμε δει. Θα πούμε και για την απασχόληση, Πρόεδρε, να κλείσουμε εδώ με την Ήλια, θα μείνει ξύπνιο το μωρό και ναι, γιατί σε αυτήν την πρόγραμμα το μωράκι. Η Ήλια είναι ο πρωταγωνιστής και εγώ κλείνοντας να την ευχαριστήσω πολύ για την ευκαιρία που μας έδωσε να δείξουμε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα που μερικές φορές και ούτε εμείς οι γονείς το είχαμε για τα παιδιά μας. Η Νατάσα Θεοδωρίδου γράφει εδώ, Ήλια, σε ευχαριστούμε πολύ για την αξέχαστη εμπειρία. Εσύ, Ήλια, να σε ρωτήσω τώρα, συγγνώμη. Με την Νατάσα Θεοδωρίδου τέτοιο όνομα, ένα ντουετάκι πρέπει να το κάνετε. Είναι καλλιτεχνικό. Θα το ανοίγουμε το βίντεο και θα νομίζουν ότι θα ακούσουν ξέρω εγώ, ποιο τραγούδι τώρα της Νατάσας. Κάτι, ξέρεις, πιο εμπορικό. Θα πάει καλά. Πολύ ειλικρινά ότι τα κορίτσια γυναίκες ήταν αστέρια και θέλω να πω ότι εγώ προσπαθούσα να συλλάβω αυτό το βίντεο και να εκφράσω τέλος πάντων αυτό το συναίσθημα που ήθελα να εκφράσω από το κομμάτι. 6 μήνες. Πήγα σε αγώνες τους, γνωριστήκαμε, όλα αυτά. Θέλω να για πω... να μπεις στο πνεύμα, να το υπηρετήσεις σωστά σαν συνεργασία, έτσι. Και να μπορέσω να τις καταλάβω. Θέλω να πω ότι η άγνοια φέρνει φόβο. Έχει και κάτι άλλους, Ήλια, φιλανθρώπους που πάνε 10 λεπτά τα Χριστούγεννα, χωρίς να τους καλέσει και κανείς, βγάζουν μια φωτογραφία και λένε ότι τους καταλάβανε, την ανεβάζουν και ξαναπάνε τα άλλα Χριστούγεννα. Να ξέρεις, έχει και αυτά. Όχι 6 μήνες που πήγες εσύ με καλή διάθεση για να τους αντιμετωπίσεις ισότιμα και να δεις εσύ τι πρέπει να κάνεις για αυτή τη συνεργασία. Έτσι, να τα λέμε και αυτά για να καταλάβουμε γιατί καλούμε και ποιους εδώ. Ένα τελευταίο θέλω να πω. Όσα θες, δεν πειράζει. Πάμε 3 ώρες εκπομπή να τη βγάλω, δεν πειράζει. Εγώ τις διάλεξα, όχι για να τους κάνω χάρη, τις διάλεξα γιατί δεν μπορούσα, δεν έβρισκα κάποιον ούτε επαγγελματία, χορευτή, ούτε ηθοποιό, δεν μπορούσα να βρω κάποιον να αποδώσει ένα τόσο καθαρό συναίσθημα. Και αυτές οι γυναίκες και τα κότσια είναι πρικισμένες με αυτή την καθαρότητα. Αποδίδουν συναίσθημα την ίδια στιγμή που αυτή η χώρα θεωρεί ασεξουαλικούς όλους τους αναπήρους. Έτσι, εγώ θα μεταφράζω. Εδώ αυτή η εκπομπή τώρα θέλει μετάφραση. Έτσι, γιατί είναι και πολλοί κόσμοι. Όσα πράγματα είπαμε στο τελευταίο λεπτό, η άγνοια φέρνει φόβο και αυτό που είπες, κύριε Αυγουλά,
δύο ιδιαιτέρως σημαντικά θέματα. Ναι, τώρα, πώς να τους αποδεσμεύσω, Πρόεδρε, εδώ, αυτούς όλους τους φίλους εδώ, έχουμε ανοίξει τόσα θέματα μαζεμένα. Η άγνοια, όντως, Ηλία, φέρνει φόβο και εσύ νομίζω τώρα δεν έχεις άγνοια και το έχεις αποδείξει με τον καλύτερο τρόπο. Να σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχουν Ηλία επόμενες σκέψεις. Και ακόμη ένα αργότερα. Μπράβο, αυτό ρωτάω. Αν υπάρχει επόμενη σκέψη μετά την πανδημία για νέα συνεργασία, κάποια παραπάνω παρουσίαση κλπ. Της όλης δουλειάς. Μου δίνετε ιδέες τώρα, εγώ δεν λέω όχι. Θα σκεφτώ, γιατί υπάρχει καινούργια πράγματα, οπότε πιστεύω... Επίσης, επειδή έχω γίνει πολύ ευγενικός σε αυτή την εκπομπή, έχουμε πάρα πολλούς δήμους που δίνουν τρελά λεφτά σε ψηφιακές εκδηλώσεις, συναυλίες, ιστορίες. Αυτό το τραγούδι το έχει πάρει κανένας δήμος σε μια ψηφιακή συναυλία, ανάματα δέντρων χριστουγεννιάτικων, λευκή νύχτα, πολιτιστικός Σεπτέμβρης, δεν ξέρω, το έχουν δείξει, έχει δώσει κανένα φράγκο κανείς αυτή τη δουλειά. Πώς είπατε? Οι ιδέες όλες είναι καλές. Είναι καλές. Κανείς λοιπόν είναι η απάντηση. Σας απαντάω εγώ για να μην δυσκολευτεί και κανείς, παιδιά, να ερμηνεύσει εδώ. Έτσι, λοιπόν, κανείς δήμος, αν δεν είναι τώρα η... Κάποιος δήμαρχος να μας ακούει. Ναι, κάποιος δήμαρχος να ακούει και να κινητοποιηθεί. Και εδώ στο Ήλιον τέτοια κάνουν και σε κάθε δήμο τέτοια κάνουν, παντού. Θέλουμε το όνομα, όχι το όνομα που θα φέρει τον κόσμο, και λίγο το όνομα που θα μας φέρει και εμάς κάτι. Παντού, αυτοδιοίκηση, παντού γίνονται αυτά. Λοιπόν, ένα όνομα και μια καλλιτεχνική συνεργασία που να φέρει αξιοπρέπεια χωρίς να θέλει να σου πάρει, δεν χωράει μέχρι τώρα, φίλες και φίλοι, κάπου. Γι' αυτό το βίντεο δεν το έχετε συναντήσει πουθενά. Και το βλέπουμε μόνο στο ΙΦ, στο κανάλι της Ήλιας, στο YouTube και στα υπόλοιπα social media. Θα το βάλουμε και εμείς τώρα με άλλα μάτια κάτω από την εκπομπή, στα σχόλια και στο Facebook και στο YouTube. Θα το δείξουμε και στο τέλος της εκπομπής, ίσως και σε λίγο. Ήλια, να μας έχει στο νου σου και να τα λέμε για να προβάλλουμε κάθε επόμενη σκέψη σαν χορηγή επικοινωνίας και εμείς μέσα από αυτό εδώ που κάνουμε και από πολλές άλλες δράσεις μας. Καλή δύναμη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ απόψε και σε ευχαριστούμε που μας μίλησες για ισότιμους με εσένα επαγγελματίες, οι οποίοι έτυχε να είχαν και σύνδρομο Down και παράλληλα δεν μας αφορά και καθόλου σε αυτό που μας περιέγραψε ότι ζήσατε, βέβαια. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για την προσέγγιση. Κυρία Αυγουλά, να αναφέρουμε το σχόλιο της κυρίας καθηγήτριας που λέει τώρα που για το βίντεο αυτό ότι βραβεύτηκε και όντως έτσι είναι στο φεστιβάλ Αντανάκλαση της Αναπηρίας στην Τέχνη. Ωραία. Στην Σοφία και σε πολλές άλλες. Απλώς... Θα διαβάζετε και τα σχόλια, Πρόεδρε, καλά κάνετε. Να ειδοποιήσουμε και τους υπόλοιπους καλεσμένους παιδιά από το Control. Αποδεσμεύσαμε την Ήλια. Τη Σοφία την έχουμε να κάνουμε αποφώνηση γιατί μπαινοβγαίνει. Όχι, Εδώ, Σοφία. Εγώ εδώ είμαι. Εντάξει, ναι, παρακαλώ. Πας, έρχεσαι, είναι το ίντερνετ. Έχω κάτι τεχνικά προβληματάκια. Δυστυχώς είναι λίγο ασταθή η σύνδεσή μου. Θέλω να μας κάνεις το δικό σου κλείσιμο για να σε αποδεσμεύσω για τη συνεργασία σου με τους επαγγελματίες αθλητές, με τα παιδιά, με την ομάδα της ρυθμικής, με τις μαζορέτες σου, με τους καλλιτέχνες αυτούς. Είναι πολύ τάλαντα τα κορίτσια. Περιμένουμε να δώσει όλος αυτός ο χαμός που έχει συμβεί με τον COVID. Έχουμε πολλές ιδέες, έχουμε πάρα πολλή ενέργεια που πρέπει κάπου να τη διοχετεύσουμε. Βέβαια, προσπαθήσαμε και εμείς να προσαρμοστούμε όπως όλοι μέσω διαδικτυακών προπονήσεων και κοινωνικοποίηση περισσότερο. Ελπίζουμε ότι είμαστε στο τέλος. Θα σας κρατάμε ενήμερους για όλα τα υπόλοιπα που σχεδιάζουμε. Ωραία. Πάλι παγώνει η Σοφία. Ναι, ωραία. Με ακούτε? Γιατί πάλι είχα κάποια προβληματάκια. Αυτά, να μην κρατάω άλλο και τρόχο και χώρο. Θα στηρίξουμε. Εντάξει, Σοφία, μου κάνεις την προπονήτρια. Θα αποδεσμεύσουμε τη Σοφία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και βέβαια σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Επικοινωνία στο οτιδήποτε. Περιμένουμε και ένα βίντεο εδώ, μας έχουν υποσχεθεί, για την καμπάνια του Με Άλλα Μάτια, την Speak Up, που προβάλλουμε θετικά πρότυπα ανάπηρων ατόμων. Ένα βίντεο από το Σύλλογο Συνδρόμου Down Ελλάδος. Το ετοιμάζουμε. Σε ευχαριστώ. Εάν βγεις τώρα, Σοφία, από την εκπομπή, θα μας βλέπεις από το Facebook ή το YouTube Με Άλλα Μάτια μέχρι να τελειώσουμε. Βεβαίως. Και εάν κάποιοι από τις αθλήτριες που δεν μπορέσαμε να έχουμε
μπορεί να μπει και να διορθωθεί το θέμα. Ωραία, θα επικοινωνήσω μαζί τους. Η κύριος Μεθοδόρα που δεν κατάφερε να κάνει έτσι, να πει και αυτή μια καλησπέρα της. Ίσως κάποια στιγμή γεμίσαμε και δεν μπόρεσε να μπει. Νομίζω είχαμε με τον κύριο Γεωργιάδη μια προσπάθεια. Αν το θυμάμαι καλά, θα το βρούμε. Αν κάποιος μπορέσει, θα μπει αργότερα να το προσπαθήσουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, εύχομαι στην ώρα την παρέα. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Λοιπόν, Πρόεδρε, μείναμε οι δυο μας. Και αυτό μπορώ να το διορθώσω άμεσα. Τι λες? Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, έχουμε να πούμε πολλά. Είμαστε ήδη κοντά. Μεγαλώσουμε την παρέα. Θα συμπληρώσουμε σε λίγο 1 ώρα, Πρόεδρε, στον αέρα και πάμε πυκνά, πάμε δυναμικά, πάμε, δεν ξέρω, σταθερά, πάμε ωραία, πάμε δυναμικά. Μ' αρέσει. Πάμε ευχάριστα. Ευχάριστα και ουσιαστικά. Ωραία. Έχουμε την κυρία Λευκορθέα Καρτασίδου, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και φίλη της εκπομπής, γιατί μας παρακολουθεί, την έχω δει διαδικτυακά. Κυρία Καρτασίδου, καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλησπέρα σας. Ωραία, τώρα σας ακούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Έχουμε να πούμε πολλά. Να μεγαλώσω λίγο ακόμα την παρέα με τον κύριο Δημήτρη Νικόλσκι, φίλος της εκπομπής. Τα έχουμε ξαναπεί. Προϊστάμενος πολιτικών ενίσχυσης παιδιών με αναπηρία στο Υπουργείο Εργασίας, ο κύριος Νικόλσκι. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα και στους φίλους. Στην ομάδα υψηλού επίπεδου για την αναπηρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πολλές ιδιότητες, τις λέω όμως έτσι, τα καταφέρνω, Δημήτρη. Πώς με βλέπεις? Εντάξει, προχωράμε στα επόμενα. Ωραία. Είμαστε ήδη 4 τώρα εδώ. Θα γίνουμε 5. Πώς θα φαινόμαστε αν το κάνω 5, Μάρκο? Θα μπορέσουμε? Ωραία. Όχι ακόμα. Ωραία. Ωραία. Είναι, ας το κάνουμε. Εντάξει. Δώστε μου και τον κύριο Πόλευ Μορφίδη, τον ιδρυτή της Κόκοματ, αν είναι έτοιμος. Από το Κατμαντού, τώρα εκεί να μας τρελάνει. Νάτος. Έλα ρε, έλα άνθρωπε μου. Άνθρωπε, καλά. Είμαι από τις 7 ρε. Έψαξα, βρήκα ίντερνετ έτοιμος ρε. Γίγαντας. Κλέβεις ίντερνετ τώρα από το Κατμαντού, θα μας στείλουν κανένα λογαριασμό εδώ στην Ελλάδα, να μην έχουμε λεφτά να το πληρώσουμε? Είναι σε ένα ξενοδοχιάκι, ωραίο, όμορφο, μικρούλι. Κουρασμένο σε βλέπω, αντιτηλεοπτικά. Πώς με βλέπεις τώρα, με ξυρισμένο κεφάλι φτιαγμένο. Θα πιάσω κορυφή ρε, για τα παιδιά. Θα ανέβω, θα καρφώσω τη σημαία εκεί της ομάδας σας στην κορυφή. Εγώ είμαι Ολυμπιακός του Ολυμπιακού, εννοείς? Ποια σημαία? Όχι σημαία των παιδιών ρε, εσάς ρε, παιδιά. Έλα, εγώ θα σε πειράζω γιατί γνωριζόμαστε, έχουμε περάσει ωραία πράγματα. Δεν θα το παίζουμε τώρα πληθυντικό κλπ. Έτσι, γνωριζόμαστε. Μην πεις από πού γνωριζόμαστε, παρακαλώ όμως, γιατί ήταν βράδυ εκεί, στο ξενοδοχείο της Κόκοματ που με είχατε βοηθήσει σε συγκεκριμένη περίσταση. Εντάξει, θα πεις τα υπόλοιπα, το ποδήλατο. Όχι, μου είχες κάνει τρομερή εντύπωση γιατί μπήκε ένας κύριος που φόραγε ρούχα πολύχρωμα, εκτός συνηθιών, ας πούμε, δηλαδή ήταν πραγματικά πολύχρωμος. Ήμουνα το ουράνιο τόξο που εδραίωσε την αγάπη μας, Πολ. Πίστευτος ρε φίλε είσαι, σε παραδέχομαι. Πώς κατάλαβες αυτούς τους άνθρωπους τη φοράει τέτοια ρούχα? Δεν κατάλαβα. Είχαμε περίπτωση εκεί, εντάξει, απίστευτο. Λοιπόν, άκου τώρα εδώ τι θα κάνουμε. Κάτσε να πάω λίγο. Δεν ξέρω, τον πρόεδρο τον ξέρεις εδώ ή τώρα σας συστήνω εδώ τηλεοπτικά του συλλόγου? Είναι ο πρόεδρος με το ωραίο... Διαδικτυακά ξανασυναντηθεί βεβαίως. Ναι, και θέλω να πω το εξής. Επειδή εμείς από όταν ξεκινήσαμε τη μονάδα στη Ξάνθη πάντα έχουμε άτομα με ειδικές ανάγκες και πάντα υπάρχουν παιδιά με σύνδρομο Down και στα ξενοδοχεία και στην Κόκοματ γενικά. Με έναν τρόπο, μιας και είναι ο Δημήτρης εκεί, ο φίλος μας που είναι στο Υπουργείο Εργασίας, να διευκολύνει λίγο τα πράγματα, γιατί έχουμε πάρα πολλή δουλειά για τα παιδιά, δηλαδή να έρχονται και να απασχολούνται. Φτιάχνουμε παπούτσια όμορφα, τα οποία είναι με ελληνικό βαμβάκι, με ελληνικό ξύλο, παπούτσι με ξύλο, λίγο, έτσι, αλλά είναι και το ξύλο. Όσο μιλάει, εσείς παραγγέλνετε, παιδιά, τώρα, που λέει. Και κοποφίνικα, να μας πει ο Δημήτρης, ο γελαστός αυτός τύπος εκεί, ο χαρούμενος, να μας πει πώς μπορούν και η Λευκοθέα εκεί πέρα, που είναι και πόντια, να μας πούνε πώς μπορούν αυτά τα παιδιά με εύκολη διαδικασία να έρχονται και να απασχολούνται. Άλλο να κάνει 1-2 ωράκι, άλλο να παίζει, άλλο να κάνει 4 ώρες άμα μπορεί και να φτιάχνουν πράγματα. Γιατί αυτό δίνει χαρά στον κόσμο, η δημιουργία. Δηλαδή, ένα παιδί, γιατί
πολλά από τα παιδιά με σύνδρομο Down είναι δημιουργικότατα, αλλά είναι όπως και εμείς οι άνθρωποι. Άλλα είναι πιο ισοστρεφή, άλλα έτσι, άλλα αλλιώς, αλλά με τη δουλειά, με τη δημιουργία έχουν πολύ χαρά. Άρα λοιπόν, επειδή υπάρχει χειρονακτική αυτή η εργασία, μπορούν να έρχονται, δυστυχώς μόνο στην Αθήνα προς το παρόν και στη Ξάνθη, μπορούν να έρχονται να απασχολούνται και να δίνουν σε εμάς τεράστια χαρά και εμείς να τη γυρίζουμε πίσω δεκαπλάσια. Δηλαδή να βρούμε έναν τρόπο να χαίρονται, να βγαίνουν έξω από το σπίτι τους. Και οι γονείς θα χαίρονται, θα πηγαίνουν σε ένα μέρος, εκεί έχουμε ξυλόσκοπα, φτιάχνουμε τσάγια, πίνουμε, τρώμε, πορτογαλάδες, ιστορίες, χαμός. Να είναι μια ομάδα ετερόκλητη, υπάρχουν και πολύ διαβασμένα παιδιά εκεί, υπάρχουν και χειρονάκτες, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια κοινωνία η οποία είναι όμορφη. Το έχουμε κάνει στην Κόκκουμα, δεν είναι καινούριο, 32 χρόνια είμαστε, αλλά τώρα στην Αθήνα αυτό είναι ένα εκολαπτήριο, ένα πολύ ωραίο μέρος, ένα hub, ας πούμε, πώς θα το πούνε, που το λένε οι ξένοι, λοιπόν, που υπάρχει στο εξωτερικό και πρέπει να το κάνουμε εμείς καλύτερα και από αυτούς και έχουμε τη δυνατότητα. Άρα λοιπόν να μας πει ο Δημήτρης πώς μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Δημήτρη, για πες μας, αφού είσαι εκεί στο Υπουργείο. Θες να πάρεις την εκπομπή, θες την εκπομπή να σου δώσω, να συντονίσεις. Εγώ Πόλη, κοίταξε να δεις τώρα. Σκέφτομαι πώς θα ξεκινήσω. Να σου πω εγώ πώς θα το κάνω με αυτό, αλλά εσύ θα μου πεις πώς θα καταφέρω αυτό μαζί στο επόμενο ταξίδι Κατμαντού. Όχι, να τα. Εδώ κλείνουν και ταξίδια, εδώ περισσεύω, μ' ακούει κανείς. Τώρα να σου πω, στο επόμενο ταξίδι που θα είναι και ο Βαγγέλης. Θα είμαι κι εγώ, μ' ακούνε, εντάξει. Άκου τώρα, με ένα σκάφη ή ένα ξύλινο πράγμα, δεν ξέρω πώς να το ορίσω, που θα ξεκινήσει από τον Πειραιά και θα έχει επάνω για μηχανή 8 ποδηλάτες. Δεν θα έχει δηλαδή μηχανή, θα έχει 8 πεταλιέρες, 8 survivors. Ναι, θα είναι ένας μουφτής επάνω, θα είναι ένας παπάς και θα είναι και ένας ραβίνος, οι οποίοι θέλουν με αυτόν τον τρόπο να δείξουν στην κοινωνία να μην τσακωνόμαστε, να μην έχουμε εχθρό τον Τούρκο, να μην μιλάμε άσχημα για τους γειτόνους μας, να μιλάμε ωραία, να μιλάνε για αυτοί ωραία και θα φτάσουμε με αυτό το πλοίο από τον Πειραιά στο Τελαβίβ γιατί θέλουμε να πάμε στην Ιερουσαλήμ. Με ποδήλατα μετά, γιατί έχει ανηφόρα. Τελαβίβ, Ιερουσαλήμ έχει ποδήλατα. Με τα οικολογικά ποδήλατα, έτσι κόκκομα, εκεί τα ξύλινα που έχετε. Με τα ξύλινα. Αν λοιπόν θέλεις να είχαμε παρουσιάσει και μου χρωστάτε ένα, δεν το έχετε στείλει. Αφού είχαμε κάνει μαζί πέρσι, δεν το θυμάσαι. Είχαμε κάνει μαζί, αλλά όταν έφυγα έμεινε εκεί το ποδήλατο, δεν μου το δώσατε. Θα κλάψω. Να έρθω από τον δρόμο. Τώρα που θα γυρίσω Ελλάδα τον Ιούνιο. Θα το πάρω. Ωραία, φέρ το εδώ απ' έξω γιατί με είχατε βάλει για να το κουβαλήσουμε. Να το πάρω από την Ελευσίνα με πετάλια το φέρω εδώ. Αφού αντικειώτα το ξύλινο. Εσύ ειδικά το δικαιούσε γιατί έχεις προσφέρει τόσα πολλά στην κοινωνία μόνο με αυτό που κάνεις και ακούνε τα παιδιά και χαίρονται κτλ. Λοιπόν, δικαιούσε όχι μόνο από ποδήλατο, δικαιούσε να είσαι και στην κάθοδο των Μυρίων που το οργανώνουμε το Σεπτέμβρη για τον αγαπητό Δημήτρη. Το άλλο είναι τον Ιούνιο, τέλος Ιουνίου, αρχές. Θα πρέπει να κοιτάζω πού να πρωτοπάω. Όχι, και δουλειά στο Υπουργείο. Δεν αφήνει τα μάτια. Θα έρθουν 1000 ποδηλάτες για να κάνουν το Αθήνα-Σούνιο με ποδήλατα και τα παιδιά με σύνδρομο Down μπορεί να έρθουν να κάνουν μερικά χιλιομετράκια για να δείξουμε στους ξένους ότι η Ελλάδα αναπνέει, ότι η Ελλάδα δημιουργεί, ότι είμαστε εκεί με σφιγμούς. Θα κάνω κι εγώ. Τι, κόπηκε. Πάει, είδες πάνω στο ταξίδι στο Αθήνα, Σούνιο, ξέπνευσε. Πάει, έλα, ήρθε. Μ' ακούς, Πολ, έλα, κλείσε. Μην το χάσουμε τώρα. Κάνε κλείσιμο για να... Όχι, ο Πολ είναι... Ο Πολ, κοίταξε τώρα, να πούμε καλησπέρα. Καταρχήν, σίγουρα, σε ένα καράβι που είναι ένας μουφτής, ένας ιερέας και ένας ραβίνος, κάπου θα βρω μια θέση εγώ, ο Βαγγέλης ή κάποιοι άλλοι, θα πούμε, θα κατέβουμε Αγίους Τόπους, θα ανέβουμε τύχη Ιερουσαλήμ και θα πάμε μέσα. Αλλά να το πούμε, θα το κάνουμε. Ρε γίγαντα. Μπράβο ρε Δημήτρη, μπράβο ρε γίγαντα. Λοιπόν, ετερόκλητη ομάδα την έχουμε, πάμε. Εσύ τώρα, μέσα από αυτά που είπες, που έδεσες πάρα πολλά... για τον Κασιμάτη που πρότεινε αυτό το πάνελ και πείτε του να φυλάγεται μόλις τελειώσει η εκπομπή. Έτσι. Κασιμάτης είναι... Ναι, ξέρω εγώ ξέρω. Δημιουργεί καταστάσεις βομβικές. Δημιουργεί καταστάσεις κομβικές. Λοιπόν, ναι, αυτό ήθελα να πω ακριβώς. Δεν έβρισκα τη λέξη. Να πούμε κάτι τώρα, να πούμε έτσι... Καταρχήν, εγώ αποδέχομαι την πρόσκληση, έτσι, αυτές τις ευκαιρίες δεν τις χάνω και Πόλ εδώ θα είμαστε να το δείξουμε. Αλλά είπε όμως κάτι, είπε πολλά. Είπε κάτι καταρχήν μέσα από το πρόγραμμα, το σχέδιό του και όλο αυτό το οποίο έτσι μας μετέφερε. Μια λέξη κλειδί που είναι συμπερίληψη. Έτσι. Είναι συμπερίληψη, είναι κοινωνική ένταξη. Είναι αυτό που λέμε ότι όλοι μαζί πάμε και όλοι μαζί θα πρέπει να βρούμε χώρο στην κοινωνία και για τη δουλειά και για το καλύτερο αύριο των ατόμων, μιας και αναφερόμαστε τώρα
στα άτομα με αναπηρίες και ειδικά στα άτομα έτσι, με σύνδρομο Down. Αυτό το οποίο έτσι μέσα από την προοπτική του και από το πολύ σωστό καλό παράδειγμα του Πολ φάνηκε προς τα που θέλουμε να κινηθούμε και σαν κοινωνία και σαν πολιτεία. Αυτό κάνουμε, αυτό προσπαθούμε και δεν είναι κάτι που γίνεται τώρα, είναι κάτι που γίνεται έτσι σε βάθος χρόνου και έχει ακόμα πολύ μέλλον. Απασχόληση. Ένα μεγάλο θέμα για τα άτομα με αναπηρία και για το σύνδρομο Down, έτσι να το κάνουμε πιο εξειδικευμένο. Και μπορώ να πω ίσως για το σύνδρομο Down, όπως γνωρίζω και όπως πολύ καλά ανέφερες, είστε μια καλή πρακτική, ένα καλό case study που άτομα με αναπηρία απασχολούνται, που άτομα με αναπηρία βρίσκουν μια διέξοδο επαγγελματική, γιατί χωρίς επάγγελμα κάπου περιορίζονται και ευκαιρίες που έχουμε να μιλήσουμε για κοινωνική ένταξη, για αυτονομία και για ανεξάρτητη διαβίωση. Η ανεξάρτητη διαβίωση συνδέεται άμεσα με την απασχόληση, Βαγγέλη. Σε αυτό έτσι είναι κάτι ανθρώπινο. Όλοι θέλουν να δουλέψουν, όλοι θέλουν μια χρονιά δουλειά, έχουν ένα δικό τους εισόδημα, για να πάμε μετά σε ένα δεύτερο στάδιο που είναι ανεξάρτητη διαβίωση. Για την απασχόληση, σίγουρα πρέπει να γίνουν περισσότερα πράγματα στο κομμάτι της εργασίας με την έννοια της υποστηριζόμενης εργασίας, της εργασίας η οποία θα καλύπτει και κόστος, όπως καλύπτει φυσικά μέσα από προγράμματα το ΑΕΔ στην ελεύθερη αγορά. Να ξεφύγουμε λίγο από το μοντέλο και προσπαθούμε να ξεφύγουμε από το μοντέλο, ξέρετε, των ποσοστώσεων σε δημόσιες θέσεις, να ενισχύσουμε λίγο τον ιδιωτικό τομέα να προσλάβει κόσμο και άτομα ενήλικες με αναπηρία. Αυτό σημαίνει φυσικά ότι πρέπει να γίνει και μια προσπάθεια μεγάλη ενημέρωση, ευαισθητοποίησης, όχι μόνο της κοινωνίας που το λέμε πολλές φορές, αλλά και των ίδιων των εργοδοτών. Ξέρεις πολύ καλά, Πόλης, έχεις ένα σκεπτικό συμπερίληψης, έτσι, που περιλαμβάνει και επιζητάς, ας πούμε, συνδρομή ατόμων που είναι σε ευάλωτες ομάδες. Υπάρχουν όμως έτσι πάρα πολλοί εργοδότες που έχουν μια δυσκολία, που δεν έχουν αντιληφθεί τι μπορεί να προσφέρει και τι μπορεί να δώσει ένα άτομο με σύνδρομο Down, ένας εργαζόμενος με σύνδρομο Down, πέρα από την δική του προσωπική ικανοποίηση εργασιακή, μπορεί να προσφέρει αρκετά και στο ίδιο το χώρο εργασίας. Όχι μόνο ως παράδειγμα και σαν κίνητρο για τους υπόλοιπους που εργάζονται, αλλά ως και μια καλή δυναμική στο να προχωρήσουμε. Άρα, θεωρώ ότι η απασχόληση είναι κάτι μεγάλο. Σίγουρα, σαν και εσάς, καλές πρακτικές είναι ευπρόσδεκτες. Πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε αυτό να αυξηθεί, να μεγιστοποιηθεί. Και εδώ είμαστε όλοι οι Βαγγέλοι να το προσπαθήσουμε. Λοιπόν, επόμενο θέμα. Οπότε και πολλά θέματα. Σε αυτό, αν μου επιτρέψετε να πω, ότι, συγγνώμη κυρία Βουγλά, δεν πήρα καθόλου το λόγο. Όχι, μια χαρά πρέπει να το πάρετε, γιατί ξέρετε, θέλω να δείξουμε το αυτό της Ελλάδας, όπου είναι ανδροκρατούμενη η κατάσταση και γι' αυτό. Ναι, απλά να πω ότι θα ήταν καλό γενικότερα, επειδή μιλάμε για την αγορά εργασίας, να δοθεί και να στηριχθεί λίγο περισσότερο το πλαίσιο της κοινωνικής οικονομίας. Δυστυχώς, υπάρχει ένα πλαίσιο κοινωνικής οικονομίας μέσα από τις ΚΙΝΤΣΕΠ, αλλά θεωρώ ότι υπολειτουργεί και δεν είναι θεσμοθετημένο με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορεί να ενισχύσει δράσεις και να δώσει το περισσότερο, μάλλον κίνητρα και στους συλλόγους και σε οποιονδήποτε ενδιαφέρει, γιατί οι ΚΙΝΤΣΕΠ έχουν και τον τομέα της ένταξης, όπου μπορούν να δημιουργηθούν εταιρείες, κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις από άτομα με αναπηρία. Δυστυχώς είναι αρκετά δυσκίνητο και οποιαδήποτε δυσκινησία ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα για να αναλάβουν πρωτοβουλίες οι πολίτες, να εμπλακούν πιο ενεργά. Οπότε θα έπρεπε αυτό να αλλάξει από το Υπουργείο. Να κάνουμε το διάλογο πιο, Βαγγέλη, αν μας επιτρέψει, λίγο πήραμε τη δική σου θέση. Εντάξει. Θα ήθελα να πω ότι ναι, οι ΚΙΝΤΣΕΠ υπάρχει νομικό καθεστώς, ένα πλαίσιο λειτουργίας, αλλά σε αυτό που μπορεί, σωστά είπατε, κάποιες επιμέρους διορθώσεις που πρέπει να γίνουν, πρέπει να πούμε ότι η ΚΙΝΤΣΕΠ δεν είναι μια πανάκια. Δεν είναι δηλαδή κάνω μια ΚΙΝΤΣΕΠ που προσλαμβάνει άτομα με αναπηρία ή άτομα με ψυχοκοινωνική αναπηρία και ούτω καθεξής, και μέσα από εκεί θεωρούμε ότι πρέπει και να έχουμε και όφελος. Πρέπει όλο αυτό που δεν το βλέπουν πολλοί δυστυχώς, που δημιουργούν η ΚΙΝΤΣΕΠ, να έχει μια επιχειρηματική κατεύθυνση, να έχει ένα business oriented. Δηλαδή, δεν μπορεί επειδή, και δεν το λέω κακοπροαίρετα, το λέω καλοπροαίρετα, έχουμε δει πολύ καλές πρακτικές που κάπου στην πορεία βαλτώνουν, γιατί έχουν έλλειψη επιχειρηματικού σχεδίου.
Δηλαδή, μετά από ένα σημείο, να το πω πολύ απλά, μας ακούει εδώ ο Πόλο, ο οποίος είναι στο Κατμαντού, δηλαδή, και μόνο αυτό σκέφτομαι και λέμε τώρα τι συζητάμε. Ότι αν κάνεις μια κίνηση, έτσι κάνουμε εμείς μαζί, είμαστε 5. Είμαστε τέλειοι για να κάνουμε μια κίνηση. Πενταμελή. Έχουμε τον πρόεδρο στη μέση, τον έχουμε βρει ήδη. Αλλά αν πάμε και πούμε ότι ναι, επειδή προσλαμβάνουμε ή εργάζονται άτομα με νοητική αναπηρία κυρίως, δεν σημαίνει αυτομάτως ότι θα ευελπιστούμε σε ένα κέρδος. Όταν το προϊόν το οποίο παράγουμε ή το προϊόν το οποίο πάμε να σχεδιάσουμε είναι εκτός αγοράς, όπως έχουν γίνει τέτοια πράγματα στην πορεία και γίνονται, δεν μπορεί, να το πω πολύ απλά, ο πελάτης θα έρθει μία, θα έρθει δύο. Τρίτη φορά δεν θα έρθει, δεν θα κάνει ψυχικό, δεν θα κάνει φιλανθρωπία. Και έχουμε πει ότι. Άρα πρέπει να υπάρχει εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Η κίνηση είναι μια μορφή επιχείρησης, έχει ένα νομικό καθεστώς και πρέπει να είναι προσανατολισμένη στην αγορά και στο προϊόν το οποίο θέλει να παράξει να έχει ανταπόκριση. Το λέω έτσι. Δεν αντιλέγω, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και ένα πλαίσιο εκπαίδευσης και υποστήριξη των ατόμων που θα ήθελαν να κάνουν για να μπουν στη διαδικασία το τι είναι επιχειρηματικό σχέδιο, πώς είναι μια επιχείρηση. Δηλαδή δεν εκπαιδεύονται, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή δεν μπορεί να κάποιος από το μηδέν να δημιουργήσει μια Kinsep. Εγώ το καταλαβαίνω, το ξέρω πάρα πολύ καλά. Αλλά το θέμα είναι πόσοι από αυτούς τους γονείς που θα ήθελαν τα παιδιά τους να εργαστούν χωρίς να χάσουν το επίδομα, ξέρουν ακριβώς πώς να δουλέψουν. Πολύ σωστά όλα αυτά που λέτε. Εγώ δεν αντιλέγω. Οι γονείς δεν θέλουν τα παιδιά τους να δουλέψουν και να χάσουν το επίδομα. Ναι, μέσα από τις Kinsep όμως ένταξης έχουν το δικαίωμα να μην χάσουν το επίδομα. Ναι, είναι η μόνη ευκαιρία. Ναι, μα τις κάνουν. Εγώ θέλω να υποστηρίξω τις Kinsep, τις δημιουργούν, τις αναπτύσσουν, αλλά πρέπει όμως να υπάρχει. Δηλαδή, η Kinsep δεν είναι ότι κάνω Kinsep και συγχρηματοδοτεί το κράτος για να διτηρήσει μια κατάσταση παγιωμένη. Είναι μια μορφή επιχείρησης. Λοιπόν, Πρόεδρε, κάτω στο τηλέφωνο να τα λέμε και εμείς. Όπως είναι τάδες, δηλαδή είναι μια μορφή επιχείρησης. Λοιπόν, έχουμε κι άλλα να πούμε, αλλά πριν υπόθηκαν πολλά θέματα. Αν μου επιτρέπετε, νομίζω ότι ο συνδυασμός των δύο απόψεων της κυρίας καθηγήτρια και του κυρίου Νικόλσκι θα είναι το ιδανικό. Γιατί ναι, μεν η Kinsep όντως είναι μια επιχείρηση και πρέπει να λειτουργεί σαν μια επιχείρηση μέσα στην αγορά. Γιατί δεν χρηματοδοτείται από κάπου. Αλλά για να έχει αυτό το καλό το business plan και αυτό που θα δουλέψει μέσα στην αγορά, θα πρέπει ίσως να υπάρξει παράλληλα εκπαίδευση και των ατόμων με αναπηρία, αλλά και των ανθρώπων που υποστηρίζουν τα άτομα με αναπηρία. Και να υπάρχουν Kinsep οι οποίες ξεκίνησαν δίνοντας βαρύτητα μόνο στην απασχόληση των ατόμων, έτσι, αυτό που θέλουμε όλοι, αλλά στο δρόμο απέτυχαν επιχειρηματικά και κλείσανε. Όπως υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που δεν δόθηκε, θα έλεγα εγώ, βαρύτητα στην εκπαίδευση των ανθρώπων και στην αποκατάστασή τους στην επαγγελματική, αλλά μόνο στην επιχειρηματική. Πέτυχε η Kinsep ως επιχείρηση, αλλά δεν πέτυχε το σκοπό για τον οποίο πραγματικά δημιουργήθηκε. Θα πρέπει να υπάρχει μια ισοκατανομή και της εκπαίδευσης και το τι θέλω από μια Kinsep. Εγώ θέλω μια Kinsep, εγώ νομίζω δηλαδή ότι θα ήταν καλό να υπάρχει μια Kinsep η οποία θα πάει και καλά επιχειρηματικά, ώστε να μεγαλώσει, να προσλάβει και άλλα άτομα με ειδικές ανάγκες, αλλά τα άτομα με ειδικές ανάγκες να μην είναι η βιτρίνα, να είναι αυτοί οι πραγματικοί υπάλληλοι, είναι αυτοί που μέσα από αυτή τη δουλειά θα αποκτήσουν δεξιότητες και θα με κάνουν εμένα, τον οποίο δεν έχω ξανά έρθει σε επαφή με αναπηρία, να εμπιστευτώ έναν άνθρωπο με σύνδρομο Down να μου φέρει τον καφέ. Και το πάω εκεί το θέμα, γιατί εμείς έχουμε κάνει εδώ στη Θεσσαλονίκη, έχουμε καθιερώσει την εβδομάδα ή εβδομάδες του συνδρόμου Down, ευαισθητοποίηση της κοινωνίας γύρω από την Παγκόσμια ημέρα. Και 3 συνεχόμενες χρονιές πήγαμε σε ένα καφέ μπαρ Μέντα, εδώ στη Κομνηνών, με μια ιδέα και πρωτοβουλία όπως ήταν της Ήλιας, έτσι ήταν και η ιδέα πρωτοβουλία ιδιωτική, όπως και του κυρίου Μορφίδη, γιατί πάντα υπάρχουν λαμπρά μυαλά που σκέφτονται το συνάνθρωπο και σκέφτονται να δώσουν ευκαιρίες σε ανθρώπους που δεν μπορούν να τη βρουν αλλού. Και είχε μεγάλη επιτυχία. Και είναι πολύ δύσκολο να κάνεις τον συνάνθρωπό μας να εμπιστευτεί κάποιος άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, στην περίπτωσή μας ένα άτομο με σύνδρομο Down, να του σερβίρει τον καφέ του ή να του σερβίρει το φαγητό του. Ακόμη και σήμερα αυτό μπορεί να φαίνεται παράξενο, αλλά κάπως αντιδράει ο άνθρωπος όταν θα δει ένα άτομο με σύνδρομο Down με τα χαρακτηριστικά του προσωπείου του σύνδρομου Down, γιατί έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα του ως νοητική αναπηρία, να του φέρει το φαΐ που θα φάει. Πρέπει πρώτα να βγάλουμε από το μυαλό μας αυτή την προκατάληψη και μετά, σε συνδυασμό με ανθρώπους που θέλουν στη δουλειά τους άτομα με ειδικές ανάγκες, να μπορέσουμε σιγά-σιγά και πάλι εδώ λέω να εκπαιδεύσουμε το μάτι των ανθρώπων να βλέπουν εργαζόμενους ανθρώπους με αναπηρίες. Όλοι μας. Για να κλείνουμε ένα-ένα, γιατί ο κύριος Νικόλης και η κυρία Καρτασίδου θα μείνουν λίγο παραπάνω μαζί μας.
Πολ, για να σε αποδεσμεύσω, γιατί είναι νύχτα εκεί και θα σε ξενυχτήσουμε με αυτή την εκπομπή. Έτσι. Πες μας. Θέλω να αποδεσμευτώ. Μ' αρέσει. Δεν θέλει να αποδεσμευτεί. Εγώ τον Πολ δεν θέλω να φύγει ο Πολ από εδώ. Καταρχήν πρέπει να δεσμευτεί. Μην κλαις, θα τον κρατήσω, Δημήτρη, μην κλαις. Προτιμώ να φύγω εγώ παρά να φύγει ο Πολ. Λοιπόν, ωραία, ας φύγω εγώ σε λίγο. Δεν πιστεύω για το ταξίδι να γίνεται αυτό, Όλοι οι άνθρωποι που μιλήσατε έχετε δίκιο. Πρέπει λοιπόν να παντρέψουμε το τερπνό με το ωφέλιμο. Όταν προσλαμβάνουμε ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, να ξέρετε ότι είμαστε εγωιστές. Αυτοί που σκέφτονται σωστά και σοβαρά για τον εαυτό τους, το κάνουν για να τέρψουν την ψυχή τους. Δηλαδή, εγώ όταν έχω ένα παιδί το οποίο είναι εκεί και λέω έλα ρε γίγαντα πάμε, έτσι, παίρνω δυνάμεις ο ίδιος. Άρα από εγωιστικά κίνητρα γίνεται αυτό. Ο αλτρουισμός έπεται, δηλαδή είναι αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν τερπνώ γιατί η ψυχή μου, θα δώσουμε ψυχή κάποτε, κάπου, έτσι δεν είναι. Όσα λεφτά και να έχεις, άμα δεν μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ, γιατί δεν έχεις ευχαριστηθεί, γιατί δεν έχεις γυμναστεί, γιατί δεν έχεις πει μόνος σου μπράβο ρε γίγαντα, το έκανες ρε. Έχεις τόσα παιδιά που θα μπορούσαν να ήταν παιδιά σου ή θα μπορούσαν να ήταν η οικογένειά σου. Άρα λοιπόν αυτό γίνεται, το τερπνό λοιπόν το κάνουμε για τους εαυτούς μας που έχει ως ανταπόδοση το καλό των παιδιών που το δίνουν πίσω, έτσι δεν είναι, που σε βλέπουν κτλ. Τώρα το ωφέλιμο που είπε ο Δημήτρης και έχει 100% δίκιο, δεν μπορείς να είναι μια εταιρεία κινσέ, πώς γίνεται δεν ξέρω, και να συνέχεια να ζητάει χρήματα. Πρέπει να δημιουργήσει και αυτή, δηλαδή να βάλει πλάτη αυτός ο ηγέτης της ομάδας που το κάνει. Αυτός, δεν ξέρω, 5 άτομα πρέπει να είναι, το είπε ο Δημήτρης εκεί, 5 πρέπει να είναι για να φτιάξει μια κίνηση. 5 γίνεται, ναι. Ναι, 5 παίζουν και μπάσκετ επίσης, άμα ψάχνουμε. Έτσι, μπράβο, πρέπει να παίξουν μπάλα. Assist, καλάθια, να μπαίνουν. Δηλαδή, έχει μια εταιρεία που έχει άτομα με ειδικές ανάγκες και με σύνδρομο Down να δείξει κάτι και μπορεί να πουλήσει ευκολότερα από κάποιον άλλον. Δηλαδή, πρέπει να παντρευτούν αυτά τα δύο. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε αυτό το πείραμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, πραγματικά, να μου δημιουργήσετε πολλά προβλήματα. Δηλαδή, να μου φέρετε 10-15 παιδιά, όσα θέλετε, να τα χωρίσουμε και σε ομάδες, γιατί δεν θα είναι συνέχεια όλη την ίδια ώρα. Να έχουν ένα μέντορα, ένα άτομο από εμάς που δουλεύουν σε αυτό. Έτσι, δηλαδή πάνω στα ποδήλατα, φτιάχνουμε στυλό, φτιάχνουμε παπούτσια. Αυτό είναι είδηση που μας λες, αυτό να το ξαναπούμε. Τώρα μας δίνει η Κόκο Ματίνης. Λοιπόν, άρα θες ομάδες εργαζομένων με mentoring. Ναι, θέλω να μου δημιουργήσει ο πρόεδρος, ο Σταύρακλας, εκεί με το μουστάκι, προβλήματα και να μου πει ρε φίλε, μου είπες ότι θα τους πάρεις όλους και είσαι ψεύτης. Άρα λοιπόν εγώ να ψάξω να βρω. Ψεύτης δεν είστε. Εμείς θέλουμε τέτοια λαμπρά μυαλά. Να με βάλεις στον τοίχο, και γιατί τα θέλουμε όλα. Να σε βγάλεις με άλλα μάτια, να σε κράζουμε. Ναι, άρα λοιπόν θέλουμε για να αγαλιάσουμε τις ψυχές μας, να βοηθάμε. Και αυτά τα παιδιά θέλουν από εμάς την αγάπη. Ναι, εντάξει, δεν είναι μόνο να αγαλιάσουμε τις ψυχές μας, να τους δώσουμε το... Ναι, επειδή έχετε και χιούμορ, θα μου το μαζέψετε λίγο. Γιατί δεν ξέρω και εγώ πώς έχει τώρα εδώ. Κάνω την προσπάθειά μου. Είναι προβοκάτορας ο Πολ, ξεκάθαρα. Ναι, απλά να ξεκινήσουμε ότι είναι αναφέρετο δικαίωμα του καθένα να επιλέγει πού θα θέλει να εργαστεί. Τώρα μπορεί να κάνει ο κύριος Ευμορφίδης, δεν ξέρω, σας ξέρουμε, τον κύριο Τσιφλίκη γνωρίζω από το πάνελ, και τον κύριο Αβούλα εννοείται εξ αποστάσεως. Πρέπει να έχουν και τα παιδιά το δικαίωμα να επιλέξουν αν θέλουν την κοκομάτη ή αν οποιαδήποτε άλλη, γιατί δεν σημαίνει ότι... Όχι, θέλω να πω ότι ξεκινάμε από μία εκπαίδευση. Όχι, δεν καταλάβατε. Εννοώ ότι πρέπει να ξεκινάμε από μία εκπαίδευση από πριν, όσο γίνεται νωρίτερα. Μιλάμε για άτομα, επειδή χρησιμοποιώ και ειδικές ανάγκες, εγώ πάντα χρησιμοποιούμε ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, δηλαδή μιλάμε για εκπαίδευση. Για εκπαίδευση, αν μιλάμε. Οπότε πρέπει να εκπαιδευτούν ώστε να μπορούν να κάνουν βασικό κομμάτι για τη μετάβαση στην ενήλικη ζωή, είναι το να μπορούν να κάνουν επιλογές, να παίρνουν αποφάσεις, να επιλύουν προβλήματα καθημερινότητας. Όταν κατακτήσουν αυτές τις δεξιότητες, πάμε μετά να μιλήσουμε για το επάγγελμα. Γιατί θα με συγχωρέσετε, για μένα το επάγγελμα έρχεται αρκετά μετά,
όταν κατασταλάξει, δηλαδή αν δεν έχουμε δώσει ποτέ σε κανένα παιδί, σε οποιοδήποτε παιδί, εγώ δεν ξεχωρίζω ανάπηρο, μη ανάπηρο, δεν τα ξεχωρίζω. Σε όλα τα παιδιά πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες. Αν ένα περιβάλλον δεν δώσει ευκαιρία σε ένα παιδί, να αναδείξει τις ικανότητές του, δεν μπορούμε ξαφνικά να το πούμε, ωραία, θες να κάνεις αυτό ή εκείνο. Δεν έχει μάθει καν αν θέλει πολύ λίγο αλάτι στο φαΐ του. Πώς θα μιλήσουμε για μια επιλογή που έχει να κάνει με ένα επάγγελμα. Οπότε, σίγουρα η εκπαίδευση πρέπει να ξεκινάει ήδη από την εφηβική ηλικία. Αναφέρεται, δηλαδή ήδη από την ηλικία των 13-14 ετών να αποκτήσουν αυτά που λέμε στο επάγγελμα. Δεν αναγνωρίζω το επαγγελματικό προσανατολισμό. Έτσι, δηλαδή, μιλάνε για soft skills, για παράδειγμα. Έτσι. Εγώ θα πω για κοινωνικές δεξιότητες. Για λειτουργικές δεξιότητες, ανάγνωσης, γραφής, ό,τι είναι λειτουργικό που δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει. Και πάνω απ' όλα να μπορεί να αυτοπροσδιορίζεται. Όταν κατακτηθούν αυτά, ναι, θα μιλήσουμε για ανεξάρτητη διαβίωση, το να επιλέξει πού θέλει να ζήσει. Ναι, προχωράμε και λέμε και για το επάγγελμα, ναι, μιλάμε και για τις σεξουαλικές σχέσεις. Δηλαδή, όλα αυτά είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Τα παιδιά χρειάζονται εκπαίδευση. Όλα τα παιδιά από τη στιγμή που θα γεννηθούν, το σχολικό περιβάλλον, οποιοσδήποτε άλλος φορέας μπορεί να παρέχει κάποια υποστήριξη, καθοδήγηση και για μένα πάρα πολύ σημαντικό, το ξέρει ο κύριος Τσιφλίκης, είναι οι γονείς. Εντάξει, δηλαδή χρειάζονται οι γονείς πάρα πολύ υποστήριξη στο να γνωρίζουν και να αναγνωρίζουν τις δυνατότητες των παιδιών τους. Να πω κάτι τώρα σε αυτά. Πολ, συγγνώμη, Πολ, από Κατμαντού. Πολ, είδες τώρα τον αφήνεις να μιλήσει και θα σου πάρει στο ταξίδι, άμα σου έλεγα εγώ να μιλήσω. Όχι, είναι Κατμαντού, είναι το μόνο μέρος που, τι να σου πω τώρα. Το μόνο μέρος που αξίζει στους μισούς. Έλα, ξεκίνα, δεν τρέχει τίποτα. Πάρε ένα αεροπλάνο και έλα εδώ να τα φτιάξουμε όλα. Έλα εδώ κάτω, αλήθεια, έλα. Σε καλό ρε, είναι επίσημα, έλα. Όχι, εγώ περιμένω το Αιγαίο να διαβούμε μαζί με τους τρεις. Διαβεί το Αιγαίο. Θα γίνει αυτό. Το 2004... Τραχάνθρωπος ο Νικόλης. Μαζί με τον Αβουλά εκεί. Πάρτε μου το σταμάτη να κανονίσει την απόσπαση. Λοιπόν, το 2004 ανοίξαμε ένα από τα καταστήματα που έχουμε στο εξωτερικό, το Άμστερνταμ. Μπήκε μια κυρία μέσα με ένα παιδάκι με σύνδρομο Down, αγοράκι. Μπήκε μέσα λοιπόν και αυτή αγόραζε στρώματα. Αυτός ο πιτσιρικάς λοιπόν καθόταν εκεί σε ένα τραπέζι που έχουμε εκεί για να ζωγραφίζουν τα παιδιά και άρχισε και ζωγράφισε. Και ζωγράφισε πολύ ωραία. Ένας λόγος παραπάνω αφού είχε και σύνδρομο Down, του έλεγα μπράβο, ρε, τι ωραία που τα φτιάχνεις κτλ. Σε λίγο ήρθε η μανούλα του εκεί και μου λέει, ναι, πηγαίνει μου λέει, σε ένα ειδικό σχολείο που πηγαίνουν μόνο καλλιτέχνες. Παιδιά δηλαδή που είναι, ας πούμε, έχουν μια ιδιαίτερη κλίση. Δεν είναι μόνο σύνδρομο Down, έχουν και κλίση στην καλλιτεχνία. Ωραία. Λέω λοιπόν εγώ έτσι στοιχεία χήμα. Λέω αυτά που κάνουν είναι πολύ ωραία. Δεν γίνεται, της λέω. Ξεκινάγαμε τότε στο Άμστερνταμ το 2004. Δεν γίνεται, λέω, να τα κρεμάσουμε και να τα πουλήσετε, λέω. Μήπως τα πάρει κάποιος άνθρωπος κτλ. Μου λέει ναι, και θα το πω και στο σχολείο να φέρουν κι άλλα. Οπότε λοιπόν λέμε σε ένα μήνα, για ένα μήνα ολόκληρο, θα τα αφήσουμε εδώ σε καδρά και άλλοι είχαν φτιάξει κάτι με τα χέρια τους. Χειρονάκτες λοιπόν, ψυχαγωγία, απασχόληση, όχι εργασία, όχι δουλειά. Έτσι, αυτό είχα εγώ στο μυαλό μου. Λέω να προωθήσουμε αυτά τα πράγματα για να βρουν τα παιδιά απασχόληση και ψυχαγωγία κυρίως. Ακούστε, τι έγινε. Φέρνουν λοιπόν αυτή η ομάδα των παιδιών, τα κρεμάσαμε στον τοίχο και τυχαία περνάει και ένας δημοσιογράφος που γράφει ότι ξέρετε εδώ στο κατάστημα αυτό έγινε αυτή η έκθεση. Αντί για ένα μήνα, σε 3 ημέρες είχαν πουληθεί όλα. Έκτοτε, θα σου στείλω κι εγώ ένα CD μου, τον καρίζοντας με τους λύκους, να το δώσεις κι αυτό, να δώσεις πόνο, να το διαθέσεις. Θα δώσω πόνο ρε, γιατί γουστάρω ρε. Δίνεις πόνο και παίρνεις δύναμη. Από τότε πρέπει να σας πω ότι γιατί καλούμε όλους τους πιτσιρικάδες, δηλαδή τους καινούριους καλλιτέχνες, γιατί μια γκαλερί πληρώνεται και η γκαλερί παίρνει 50%, εμείς δεν παίρνουμε τίποτα. Φτιάχνουν και γεύματα να τρώνε όσοι έρχονται να επισκέπτονται κτλ. Από τότε υπάρχει ουρά. Υπάρχει 3 μήνες, 4 μήνες ουρά για να μπει ένας καλλιτέχνης στην Κόκοματ, για να εκθέσει τα δείγματά του. Θέλω να πω ότι εμείς, σαν άνθρωποι που έχουμε μια εργασία και παράγουμε πλούτο και δημιουργούμε θέσεις εργασίας κτλ., πρέπει να το έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι το ένα χέρι νύβει τ' άλλο και τα δύο το πρόσωπο, δεν κάνουμε καμιά αγαθοεργία. Δηλαδή, λέμε στα παιδιά. Τους λέμε ότι υπάρχει και αυτό, γιατί πιστεύω ότι όταν έρθει κάποιος και πηγαίνει με χαρά στην απασχόλησή του, στην ψυχαγωγία του, γιατί δεν το θεωρώ δουλειά, δεν το θεωρώ εργασία, και πηγαίνει και στο σπίτι το βράδυ χαρούμενος, είναι μια ενέργεια που δεν μπορείς να τη μετρήσεις
γιατί δεν ξέρουμε τι είναι η ενέργεια, δεν έχουμε ορισμό της ενέργειας, την οποία παίρνει πίσω η εταιρεία, το άτομο, η κοινωνία, σε ασύλληπτους ρυθμούς. Δηλαδή μεγαλώνει μια εταιρεία μόνο από το καλό που κάνει προς την κοινωνία. Αυτό ήθελα να πω σαν επιχειρηματίας. Και επίσης θέλω να σας πω, το email μου είναι δώσ' το ρε Βαγγέλη, άστα, μην το πεις τώρα, άστα, θα το δώσουμε. Όχι, θέλω μία χάρη να ζητήσω. Επανάσταση. Μία χάρη. Να μου στείλουν τα παιδάκια μια ευχούλα, ρε, γιατί με αυτή την ευχή θα ανέβω πάνω. Βρε, ναι, θα το δώσουμε στο σύλλογο, μην το δώσουμε εδώ τώρα δημόσια, γιατί θα σου στείλουν και πολλοί τα βιογραφικά τους εδώ. Και λοιπόν τι έγινε. Δώσ' το email μου να το έχει ο κόσμος. Θα το δώσουμε στο σύλλογο. PAUL, πες το, καλά να πάθεις. Παπάκι, koko@mat.com. Ζητάω τη βοήθεια και θέλω μία ευχή για να ανέβω για τα παιδιά αυτά. Μία ευχή και συνδεδεμένη με τον ΟΑΕΔ τώρα, όσοι ακούτε, στείλτε του γιατί... Αύριο θα στείλουμε μια μεγάλη ζωγραφιά, ανεβαίνοντας στο βουνό θα είναι. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Πόλη, τώρα θες να μείνεις κι άλλο ή εντάξει, μας τα πες όλα, μου τα πες όλα. Θέλω να ακούσω. Κοίταξε, για την απασχόληση, Βαγγέλη, αν πάμε σε άλλο θέμα, απλά να προσθέσω κάτι. Όχι, δεν βιαζόμαστε, θα πάμε στην ανεξάρτητη διαβίωση. Ωραία. Απλά να πω κάτι για την απασχόληση που είναι εντάξει, πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή υπόθηκε και καλά υπόθηκε από την κυρία Κωστασίδου, Καρτασίδου, συγγνώμη, γιατί... Έτσι, μπράβο. Θέλω να μου διαβάζεις σωστά τους καλεσμένους. Έχω βγάλει τα γυαλιά. Τι σου την έδωσα αυτή την εκπομπή να την κάνεις? Λοιπόν, να πούμε κάτι. Ναι, φυσικά εκπαίδευση. Ναι, εντάξει, βγάλτε να ξεκουραστεί. Άφησε τον να ακούει. Ευχαριστούμε τον Πόλη, λοιπόν. Ευμορφίδη το φίλο μου. Άμα θες γράψε στο chat να σε ξαναβάλω. Δώσε και το κινητό σου που δεν έχεις. Θα ακούσω τα πάντα μέχρι το τέλος. Λοιπόν, ευχηθούμε καλή ανάβαση και καλή επιτυχία. Καλή αντάμωση, ευχή σου, γιατί τώρα τελειώνει η εκπομπή. Ετοιμαστείτε. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, πάει ο Πόλη Ευμορφίδης, συντηρητής Κόκοματ. Να πούμε ότι, Βαγγέλη, η εκπαίδευση τώρα είναι βασικό. Φυσικά πρέπει να υπάρχει εκπαίδευση, πρέπει να υπάρχει από τη μικρή ηλικία σε πιο μεγάλο στάδιο, να υπάρχει επαγγελματική εκπαίδευση. Όλα αυτά φυσικά είναι θεμιτά. Γίνονται σωστά, γίνονται προβληματικά, δεν διαφωνεί κανένας αυτό. Για τα άτομα με νοητική αναπηρία είναι μια δική κατηγορία, έτσι. Ατόμων δεν είναι μια κινητική αναπηρία που μπορούμε να πούμε είναι σε άλλου τύπου δυσκολίες που μπορεί να έχει προσβασιμότητες, παράδειγμα σε ένα εργασιακό χώρο. Τα άτομα με νοητική αναπηρία έχουν πολλαπλάσιες δυσκολίες στο να ενταχθούν σε μια εργασιακή συνθήκη, σε ένα εργασιακό περιβάλλον. Και σε αυτό το πλαίσιο θέλω να πω ότι και σύντομα ελπίζουμε θα υπάρξει ένα πρόγραμμα το οποίο θα ενισχύσει συγκεκριμένη κατηγορία ατόμων με νοητική αναπηρία στην απασχόληση και μέσα από αυτό το οποίο και εσύ ανέφερες και η κυρία Καρτασίδου περιέγραψε, πολύ δόκιμα, στο να υπάρχει ένα job coaching, μια εργασιακή παρακολούθηση, ένας εργασιακός εισαγωγικά μέντορα, γιατί τα άτομα με νοητική αναπηρία, ειδικά κάποια συγκεκριμένη κατηγορία, αν αφαιθούν σε ένα περιβάλλον εργασιακό, έχουν πολλές φορές δυσκολίες. Και η παγκόσμια πρακτική και οι καλές πρακτικές μας δείχνουν ότι δεν πρέπει να αφαιθούν μόνο τους. Πρέπει να υπάρχει από πριν μία εκπαίδευση, μια εκπαίδευση σε ένα εργασιακό περιβάλλον προς τα εκεί που θα προσανατολιστούν, στην ελεύθερη αγορά και έτσι ώστε να είναι έτοιμοι να ενταχθούν χωρίς δυσκολίες. Γιατί έχει δείξει ότι αν αφαιθούν και απλά μπουν σε ένα εργασιακό περιβάλλον, σε ένα πρόγραμμα εργασίας, παράδειγμα για 9-10 μήνες, χωρίς να υπάρχει μια προεργασία, αυτό σίγουρα θα οδηγήσει σε μια παταγώδη αποτυχία. Και μια αποτυχία που δεν θέλει κανένας και περισσότερο και οι ωφελούμενοι και οι γονείς, αλλά φυσικά και οι ίδιοι εργοδότες. Άρα, σε αυτό το πλαίσιο ετοιμάζεται ένα πρόγραμμα και θα είμαστε και σύντομα σε ευχάριστη θέση να υπάρξει και μια δημόσια εξαγγελία. Απλά το λέμε ότι υπάρχει μια πρόνοια σημαντική πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δεν νομίζω κάτι. Είναι πάρα πολλά. Αν μου επιτρέπετε, μια που αναφερθήκατε στην εκπαίδευση, εγώ θα ήθελα να πω ότι ίσως θα ήταν δόκιμο αυτό να μπει, όπως είδα μόλις τώρα, τη σκέψη μου διάβασε η κυρία Κακαρέτσα, αν δεν κάνω λάθος, αυτή η εκπαίδευση να μπει στα ΕΚ, λέει, αλλά και να αναμοχλεύσουμε λίγο και τις ειδικότητες που είναι στα ΕΚ. Να τις κάνουμε λίγο μέσα στην εποχή μας και λίγο πιο... να τις εναρμονίσουμε με την αγορά. Οι ειδικότητες που έχουμε στα ΕΚ αυτή τη στιγμή είναι ειδικότητες που είναι πολύ δύσκολο να υπάρξει έστω κάποιο είδους επαγγελματική απασχόληση, έστω και σε ΚΙΝΣΕΠ. Θα έπρεπε λίγο να δούμε τις ειδικότητες, να τις φέρουμε λίγο πιο κοντά στην αγορά εργασίας και να τις ενισχύσουμε. Γιατί οι ειδικότητες υπάρχουν, νομίζω,
έχουν γίνει σημαντικά βήματα τα τελευταία χρόνια, έτσι, τον τελευταίο καιρό, και θα γίνουν κι άλλα και για το πρόγραμμα που λέτε για μια συγκεκριμένη μέσο ΑΕΔ και τα λοιπά, αναπηρία, και αυτό μας φέρνει ακόμη πιο κοντά στην αγορά εργασίας, αλλά θα πρέπει να δώσουμε λίγο περισσότερο βάρος στις ειδικότητες των ΕΕΚ, όσο αφορά το τι ειδικότητες θα είναι, αλλά και να τις ενισχύσουμε ώστε να είναι πραγματικά ειδικότητες και όχι να είναι ειδικότητα στα χαρτιά. Έτσι, υπάρχουν ειδικότητες κυπουρική, ξέρω εγώ, κτλ. Δεν υπάρχουν όμως. Υπάρχουν σχολεία τα οποία έχουν 5 τετραγωνικά μέτρα γη. Όχι, μισό λεπτό τώρα, εντάξει, θα το μαζέψουμε. Κυρία Καρτασίδου, μπορώ να σας κρατήσω λίγο ακόμα ή πρέπει να σας αποδεσμεύσω? Δεν μιλήσαμε πολύ μαζί και σας θέλω. Ήμασταν σε ένα ανδροκρατούμενο πάνελ. Ναι, ωραία, θα το σώσω. Ήμουν πολύ συγκρατημένη. Όχι. Σας ζητούμε συγγνώμη, λοιπόν, αλλά δεν είχαμε πρόθεση. Γνωριζόσταν μεταξύ σας, ήταν αναμενόμενο, εντάξει. Δώστε μου όμως λίγο ακόμα να καλησπερίσω την κυρία Ανθή Βασιλακάκου. Δώστε μου. Είναι αδερφή ατόμου με σύνδρομο Down, η κυρία Βασιλακάκου, και πρέπει λίγο να μας μεταφέρει τόσο το πώς είναι η καθημερινότητα για τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας, ιδίως για τα αδέρφια που καμιά φορά, ξέρετε, εστιάζουμε την προσοχή στην ανατροφή του μέλους της οικογένειας που μοιάζει διαφορετικό και ίσως τα αδέρφια έτσι έχουν εκεί, νιώθουν μια παραμέληση ή οτιδήποτε όταν είναι μικρότερες ηλικίες, αλλά και την αγωνία της οικογένειας για το τι θα γίνει το άτομο με σύνδρομο Down ή το ανάπηρο άτομο γενικότερα όταν δεν μπορεί το οικογενειακό περιβάλλον να το φροντίζει. Και νομίζω μπορεί να μας πει την προσωπική της άποψη και εμπειρία η κυρία Βασιλακάκου. Καλησπέρα, ευχαριστώ που μας περιμένατε μέχρι τέτοια ώρα και είστε μαζί μας. Δεν μας ακούει η κυρία Ανθή? Ωραία. Θα την καλέσουμε. Την είδαμε, έφυγε. Ωραία, εντάξει. Κυρία Καρτασίδου, πείτε μου, εάν σε όλο αυτό που ζούσαμε τώρα και σε όλη αυτή τη θεσμική εκπροσώπηση καλλιτεχνών, επαγγελματιών με σύνδρομο Down, συνεργατών, εργοδοτών, υπουργείου κλπ, αν τελικά το συμπέρασμά σας είναι ότι η κοινωνία εκπαιδεύεται για να διαχειριστεί την κοινωνική ένταξη και για να αντιμετωπίσει τη διαφορετικότητα. Γιατί τα ανάπηρα άτομα απέδειξαν ότι μια χαρά εκπαιδεύονται και προσαρμόζονται και χωρίς να φταίνε και για αυτά που αντιμετωπίζουν. Αλλά η κοινωνία τι κάνει? Καταρχήν, εγώ μιλάω για κοινωνική συμπερίληψη. Είναι το inclusion που είναι αυτό που πρέπει να ισχύει. Δεν παίρνουμε ένα άτομο και το βάζουμε απλά. Πρέπει να έχει τα ίδια δικαιώματα, να έχει τις ίδιες, να του παρέχονται τα ίδια συστήματα υποστήριξης, ό,τι δηλαδή χρειάζεται, όπως οποιοσδήποτε άλλος. Δεν ξεχωρίζω εγώ το πώς θα εκπαιδευτεί ένα ανάπηρο παιδί, ένα παιδί με σύνδρομο Down, ένα παιδί με οποιαδήποτε αναπηρία, έτσι αν το πούμε σε εισαγωγικά, από οποιοδήποτε παιδί τυπικής ανάπτυξης. Εγώ είμαι καθαρά στο κομμάτι της εκπαίδευσης. Χρειάζονται οι ίδιες παιδαγωγικές αρχές, όπως τις γνωρίζουμε, όπως έχουμε κάνει κάποιες τις βασικές μας σπουδές στην παιδαγωγική, και πάνω σε αυτό θα πρέπει να κινούμαστε. Το αν η κοινωνία εκπαιδεύεται είναι περισσότερο το μεγαλύτερο, θεωρώ, ερώτημα, το μεγαλύτερος προβληματισμός που μπορούμε να έχουμε πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί ακούστηκε και για τα ΕΕΚ και συμφωνώ απόλυτα, αλλά να ξέρουμε ότι τα ΕΕΚ δεν λειτουργούν όπως θα έπρεπε να λειτουργούν. Δυστυχώς. Για άλλο λόγο ξεκίνησαν, αλλιώς κατέληξαν. Και φυσικά ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που λείπει αυτή τη στιγμή από την ελληνική πραγματικότητα είναι η μεταδευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δηλαδή, υπάρχουν δύο δομές που υπάγονται στο Υπουργείο Εργασίας, στο ΝΟΕΔ, η Λακιά, ξέρω ο κύριος Τσιφλίκης, είναι η μία δομή και μία άλλη που είναι στην Αθήνα. Δεν έχουμε καμία άλλη μεταδευτεροβάθμια δομή. Βέβαια, σαν μεταδευτεροβάθμια δομή μπορεί να θεωρηθούν και κάποιοι άλλοι σύλλογοι που έχουν εργαστήρια, που είναι οργανωμένοι. Ναι, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το τι εννοούμε τελικά εκπαίδευση. Τι είναι εκπαίδευση, ποιος μπορεί να εκπαιδεύσει τελικά, ποιον μπορεί να εκπαιδεύσει. Ωραία. Δώστε μου την κυρία Βασιλακάκου, μας ακούει τώρα η κυρία Ανθή? Δεν την ακούμε εμείς τώρα, την κυρία Ανθή. Ενώ εκείνη μάλλον μας ακούει. Κυρία Βασιλακάκου. Ωραία, τη βλέπουμε, μιλάει, αλλά δεν ακούμε εμείς τον ήχο της. Αυτό είναι τώρα το θέμα, ενώ πριν
το φτιάξαμε καλά στη δοκιμή που κάναμε, στο 7 παρά. Δεν ξέρω, ίσως είναι κάτι με το μικρόφωνο. Τι να κάνω, δώστε μου το... Μπορεί ο κύριος Γεωργιάδης να κάνει μια παρέμβαση, ο τέος πρόεδρος του Συλλόγου, έχει κακή σύνδεση. Για να κάνουμε μια προσπάθεια. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Γεωργιάδη, καλησπέρα. Μας ακούτε? Εγώ σας τους δείχνω, να δείτε ότι λέω αλήθεια για όσοι δεν είστε τυφλοί φίλοι μου και παρακολουθείτε την εκπομπή. Τώρα από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούν όλοι να παρέμβουν. Ωραία, απαντήστε, είναι για τεχνική υποστήριξη ίσως εδώ, δεν πειράζει, συμβαίνουν όλα αυτά. Live, έχω τον πρόεδρο και την κυρία Καρτασίδου, ο κύριος Νικόλης έφυγε για λίγο. Ναι, νομίζω έφυγε, ναι. Δεν πειράζει, είδατε. Θα μείνω γιατί εδώ ο τεχνικός μας έχει απαντήσει και το τηλέφωνο, δεν πάει να κάνει όλα μαζί. Θα υπάρξει μια υποστήριξη, για να δούμε. Δώστε. Κυρία Ανθή, μας ακούτε τώρα? Όχι, δεν την ακούμε εμείς ακόμα. Παιδιά, όχι, την είδαμε, αλλά εντάξει. Κοιτάξτε, έκανα την προσπάθειά μου, είναι και 9 παρά. Κάποιος πρέπει να κλείσει αυτή η εκπομπή. Ο πρόεδρος δεν μας έχει μιλήσει αρκετά. Πρέπει να μας πει. Θα κρατήσω όμως την κυρία Καρτασίδου τώρα, γιατί τη θέλω για πολλούς λόγους. Γιατί μας είπε για την εκπαίδευση σε μία... Τώρα να βάλω λίγο και το κρατικό κομμάτι παρέμβασης. Σε μία θεσμοθετημένη κατάσταση που το special education, κυρία Καρτασίδου, το ειδική εκπαίδευση, το μεταφράζουμε ακόμα ειδική αγωγή. Με τι ελπίδα λοιπόν να πάμε να συζητήσουμε για συμπεριληπτική εκπαίδευση? Και όταν τα πανεπιστήμια είναι στο χέρι τους να πάρουν ή να μην πάρουν πρωτοβουλία για την ένταξη και υποστήριξη των ανάπηρων φοιτητών, για παράδειγμα. Και αυτό δεν γίνεται οργανωμένα, με νομοθετημένη υποστήριξη των ανάπηρων φοιτητών. Πώς θα μιλήσουμε για τη μεταδευτεροβάθμια ή και την τριτοβάθμια εκπαίδευση αναπήρων ατόμων? Και δεν ξέρω αν αυτό το χάος που περιγράφω έχετε κάποια πρόταση πιο οργανωμένη, αν μαζεύετε, να το πω πιο λαϊκά. Δεν έχω απάντηση να σου πω, γιατί νόμοι υπάρχουν πολλοί. Ναι. Το θέμα είναι στην υλοποίηση όλων αυτών. Δηλαδή, αν διαβάσετε τη σχετική νομοθεσία για τα πανεπιστήμια, επειδή αναφερθήκατε στη τριτοβάθμια εκπαίδευση, αναφέρεται ότι ναι, ένας βασικός σκοπός των πανεπιστημίων είναι υποστήριξη των φοιτητών με αναπηρία. Εγώ να σας πω τώρα, μπήκανε και χρησιμοποιήθηκαν, αναγκαστήκαμε από πέρυσι το Μάρτιο, δηλαδή ένα χρόνο, να χρησιμοποιούμε κάποιες πλατφόρμες. Να σχολιάσουμε για το κατά πόσο λήφθηκε υπόψη ποιες από αυτές οι πλατφόρμες μπορεί να είναι προσβάσιμες, ποιες από αυτές μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι φοιτητές. Αν υπάρχει δηλαδή δυνατότητα για ελληνική νοηματική γλώσσα, δηλαδή όταν δεν έχουμε άτομα να εργάζονται στο χώρο για να διερμηνείς, για να παρέχουν νοηματική γλώσσα και να καλύπτουν τους φοιτητές, τους κοφούς φοιτητές. Ή εγώ, για παράδειγμα, όταν χρειάζεται να δούμε ένα βίντεο, να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αντίστοιχα τους φοιτητές με προβλήματα όρασης. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένα μεγάλο κενό, το οποίο, λυπάμαι που θα το πω, είναι ίσως τετριμένο να ακούγεται, αλλά είναι και οικονομικό όλο αυτό το θέμα. Δηλαδή, νόμοι υπάρχουν. Εφαρμόζονται αυτοί οι νόμοι. Για να λειτουργήσουν μονάδες προσβασιμότητας, μπαίνουμε στη διαδικασία αναζήτησης εξωτερικών πόρων. Γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα για να καλυφθούν ήδη από τους ιδίους πόρους. Και μια τελευταία κουβέντα, κυρία Καρτασίδου, γιατί σας κράτησα ώρα και δεν τα είπαμε πολύ και θέλω μπορείτε να... Επειδή σωστά μας ρωτάνε εδώ οι φίλες και οι φίλοι και καμιά φορά και εμένα είναι δύσκολη θέση που να διορθώνω συνεχώς ορολογία και φράσεις και καλεσμένους, γιατί δεν γίνεται επίτηδες πολλές φορές. Αλλά θέλω να μείνει σε αυτή την εκπομπή αποτυπωμένο το κοινωνικό μοντέλο της αναπηρίας. Μπορείτε να μας δώσετε τη διαφορά νοητική αναπηρία, νοητική βλάβη. Το νοητική βλάβη υιοθετούμε εμείς ως το κοινωνικό μοντέλο. Και λίγο να το εξηγήσουμε με απλά λόγια στον κόσμο, γιατί η αναπηρία και η βλάβη διαφέρουν. Αυτό θέλω λίγο να πω. Διαφέρουν. Εγώ δεν...
ίσως δεν είμαι δεν θέλω να λέω ότι όλα τα ξέρω, όλα τα γνωρίζω, όλα μπορώ να τα δηλώσω. Εγώ στα μαθήματά μου η αλήθεια είναι ότι χρησιμοποιώ τον όρο νοητική αναπηρία σύμφωνα με το Αμερικανική Ένωση για τις Νοητικές και Αναπτυξιακές Αναπηρίες, με την ορολογία που έχει δοθεί. Γνωρίζω επίσης την προσέγγιση πάνω στο θέμα της βλάβης, γιατί είναι λογικό το disability, να το πούμε, είναι ανικανότητα, αν πάμε στην αυτούσια μετάφρασή του. Και πολλές χώρες, επειδή σε διάφορα προγράμματα συνεργάζομαι με διάφορες χώρες, συνεχίζουν να το χρησιμοποιούν. Μάλιστα ήμουνα και στην Σερβία κάποια στιγμή και υπήρχε μία σύγκρουση, ας το πούμε, πολύ πιο έντονη ανάμεσα στο τελικά τι χρησιμοποιούμε, ποιος είναι ο κατάλληλος όρος για να δηλώσουμε. Αποδεκτό θα είναι και νομίζω η νοητική βλάβη καλύπτει απόλυτα αυτό που λέμε το κοινωνικό μοντέλο. Ακριβώς, γιατί βάζουν το θέμα ότι η βλάβη σαν βλάβη, όμως η αναπηρία είναι οι περιορισμοί, η καταπίεση, τα εμπόδια που βάζει ο περίγυρος. Η κοινωνία. Η έλλειψη, η πολιτεία, η έλλειψη θεσμοθετημένων παρεμβάσεων κλπ. Ναι. Ο δομημένος χώρος, όλα αυτά τα εμπόδια δημιουργούν την αναπηρία των περιορισμών. Δηλαδή κάποιος με μια κινητική βλάβη στην Ελλάδα ζει διαφορετικά από ότι στη Γερμανία, για παράδειγμα, εξαιτίας του τι παροχές και τι υποστήριξη αντιμετωπίζει και υπάρχει. Κοιτάξτε, υπάρχει στην Γερμανία, επειδή έκανα τις σπουδές μου εκεί, υπάρχει ένα κράτος πρόνοιας. Καταρχήν πρέπει να ξεκινήσουμε ότι, θα μου πείτε, μα το προνοιακό, όχι, δεν είναι το προνοιακό σύστημα την έννοια όπως το αντιλαμβανόμαστε εμείς, είναι όλα αυτά τα συστήματα υποστήριξης, είτε μιλάμε για την κοινωνική στήριξη, είτε μιλάμε για τεχνολογικά μέσα, είτε μιλάμε για τον προσωπικό βοηθό. Όλα αυτά τα οποία μπορούν να παρέχονται σε οποιονδήποτε. Οποιαδήποτε στιγμή τα χρειαστεί. Αυτό είναι η συμπερίληψη. Αυτό που λέτε και εσείς πολύ σωστά. Δεν είναι ότι δημιουργώ ένα τμήμα ένταξης για τον έναν μαθητή που μπορεί να φυτά εκείνη τη χρονιά. Πρέπει να υπάρχει το σύστημα εκείνο υποστήριξη μέσα στο σχολείο για όλους τους μαθητές, οποιαδήποτε στιγμή και αν τη χρειαστούν, οποιαδήποτε από τα επόμενα 10-20 χρόνια. Τελευταία ερώτηση, κυρία Καρτασίδου. Επειδή βγάζετε και από το Πανεπιστήμιο και από τα δικά σας μαθήματα, βγαίνουν δεκάδες φοιτητές κάθε εξάμηνο, αποφοιτούν κλπ. Και είναι κοντά στην άσκηση κοινωνικής πολιτικής, στην ειδική εκπαίδευση αναπήρων ατόμων και στην ευρύτερη συνεργασία με ανάπηρα άτομα. Βγαίνουν επαγγελματίες γύρω από το χώρο της αναπηρίας. Το θέμα είναι ότι επειδή ξέρουμε και το πλαίσιο των πρακτικών, της πρακτικής, ας πούμε, που κάνει κάποιος πριν γίνει δάσκαλος ή τέλος πάντων πολλά άλλα επαγγέλματα. Και καταλαβαίνουμε, και το ξέρω και από τα χρόνια που είμαι στο αναπηρικό κίνημα και από τη δουλειά που κάνουμε, ότι δεν μπαίνουν ουσιαστικά στα παπούτσια των ανθρώπων που πάνε να συνεργαστούν μαζί τους οι όποιοι επαγγελματίες. Δεν μπαίνουν ουσιαστικά στη θέση τους, δεν κατανοούν το πρόβλημα, πέφτει πάρα πολύ θεωρία και κάποιος αποστηθίζει θεωρητικά πάρα πολύ καλά αρκετά πράγματα, αλλά δεν χρειάζεται μόνο αυτό. Θέλουμε λίγο και τριβή στην πιάτσα, ας μου επιτραπεί έτσι. Έχουμε δασκάλους που διορίζονται να υποστηρίξουν τυφλούς μαθητές και μάθαν τη γραφή Μπράιλ 10-15 χρόνια νωρίτερα, σαν φοιτητές, και πρωτοδιορίζονται αναπληρωτές τυφλό μαθητή κλπ. Και ξαναθυμούνται όλοι μαζί, και ο μαθητής και ο δάσκαλος, τα ίδια πράγματα κλπ. Ποια είναι η δική σας κατεύθυνση, το δικό σας μήνυμα στους φοιτητές σας, η φράση που θέλετε και η συμβουλή που θέλετε να κρατούν από εσάς, σαν καθηγήτρια, όταν βγαίνουν στο πραγματικό πεδίο της ζωής? Δηλαδή, δεν θα θυμούνται όλα αυτά τα βιβλία που τους έχετε πει και διδάξει, αλλά τι πρέπει να θυμούνται, τι τους λέτε εσείς να κρατάνε και όλα τα άλλα τα βρίσκουν? Κοιτάξτε, εγώ το πρώτο που λέω πάντα είναι ότι όλοι μπορεί να τελειώσουμε μια οποιαδήποτε σχολή. Δεν αναφέρω μόνο στην ειδική, οποιαδήποτε σχολή, αλλά δεν σημαίνει ότι όλοι είμαστε έτοιμοι να ξεσκίσουμε αυτό το επάγγελμα. Μπορεί κάποιος, δηλαδή άλλο, να ξεχωρίσουμε άλλο τις ικανότητες, δεξιότητες που λέμε και άλλο την ετοιμότητα. Επομένως, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και αυτό που εγώ τους λέω πάντα, αν δεν μπορείτε, βγείτε. Μην ναι, δηλαδή δεν σημαίνει ότι κάποιος ότι έχει τελειώσει ένα πανεπιστήμιο, οποιοσδήποτε, το λέω γενικότερα για όλα τα τμήματα, έτσι, ακόμα οποιοδήποτε, είτε παιδαγωγικό, είτε στην πληροφορική, οτιδήποτε, δεν σημαίνει ότι είναι και έτοιμος. Η ετοιμότητα είναι
κάτι τελείως διαφορετικό που έχει να κάνει και με τα προσωπικά χαρακτηριστικά και με την τριβή που είπατε εσείς, δηλαδή και με την προσωπικότητα και το πώς θα αναζητήσει να προσφέρει. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που ναι, η πρακτική μπορεί να είναι ένα χρόνο, για παράδειγμα, στο τμήμα μας, αλλά που πάρα πολλοί αυτού κάνουν εθελοντισμό. Πάρα πολύ. Ένα πολύ βασικό κομμάτι είναι η εμπλοκή τους. Αυτά τα παιδιά φαίνονται από την αρχή ότι θέλουν αυτό. Νομίζω ότι κάπως έτσι είναι, αν μου επιτρέπετε. Και ναι, πρόεδρε, για να αποδεσμεύσουμε την κυρία καθηγήτρια. Το επάγγελμα, νομίζω, κυρία καθηγήτρια, κυρία Καρτασίδου, έχει να κάνει με τη ζωή των παιδιών και τη ζωή των οικογενειών και όντως όταν κάποιος δεν έρθει συνειδητοποιημένα να επιλέξει αυτή την ειδικότητα, αυτό το επάγγελμα, τότε αυτό είναι εις βάρος των παιδιών και των οικογενειών. Έχουμε συνεργαστεί πολλές φορές με την κυρία Καρτασίδου. Σε αυτά που λέει συμφωνώ και επαυξάνω, είναι πάντα χαρά μας να βρισκόμαστε σε ομιλίες της, να φιλοξενούμε φοιτητές, είτε για πρακτική, είτε για διπλωματικές, είτε για μεταπτυχιακά αργότερα. Και τις περισσότερες φορές το ευτυχές γεγονός είναι ότι βλέπουμε ανθρώπους που συνειδητοποιημένα ακολουθούν αυτόν τον δρόμο, γιατί θα είναι πολύ δύσκολο και για τους ίδιους αν αργότερα καταλάβουν ότι αυτό που επιλέξανε δεν μπορούν να το ακολουθήσουν. Πέραν δηλαδή το ότι δεν θα έχει όφελος το παιδί και η οικογένεια ευρύτερα, δεν θα είναι καλά και ο ίδιος αυτός ο επαγγελματίας που έχει ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο. Και το βλέπουμε εμείς αυτό συχνά. Υπάρχουν και περιπτώσεις εθελοντών που έρχονται ή οδηγούνται στο να επιλέξουν αυτές τις ειδικότητες λόγω της εθελοντικής τους δουλειάς στο σύλλογο. Αυτοί αργότερα φαντάζομαι και πιστεύω ότι θα είναι και οι καλύτεροι πρεσβευτές του επαγγέλματος ή του λειτουργήματος που έχουν ακολουθήσει. Γιατί δεν είναι μόνο επάγγελμα, εκεί θέλει και να καταθέτεις και ψυχή αν θέλεις να γίνει σωστά η εκπαίδευση. Οτιδήποτε, κύριε Τσιφλίκη, το ξέρετε, έχει να κάνει με τον άνθρωπο, πρέπει πρώτα απ' όλα εσύ να είσαι εκπαιδευμένος και να είσαι και εσύ άνθρωπο. Οτιδήποτε. Είσαι γιατρός, έχεις να κάνεις με έναν άνθρωπο. Δεν ξεχωρίζεις. Ναι, ποιος είναι απέναντι. Πρέπει να θες. Δηλαδή, είναι σαν να πει να δουλέψεις, ας πούμε, σε... Δεν μπορώ. Δεν το έχω. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο λίγο να καθίσω σε ένα γραφείο. Ο κάθε ένας... Συγγνώμη. Ναι, κυρία Καρτασίδου, ολοκληρώστε. Αυτό που είπα, ότι σε σχέση με την ετοιμότητα και αυτό που είχα αναφέρει στην αρχή, το πόσο πρέπει να εκπαιδεύεται κανείς για να αναδεικνύει όλα αυτά τα προσωπικά χαρακτηριστικά του. Εγώ υπερθυματίζω απλώς. Και το λέω από την πλευρά... Ναι, συμφωνώ μαζί σας. Αυτού που απολαμβάνει τις υπηρεσίες του επαγγελματία. Και επειδή στη δικιά μας περίπτωση πολλές φορές τα παιδιά μας δεν μπορούν να εκφραστούν, έτσι, είναι και πιο εύκολο να κάνουμε ένα μάθημα το οποίο δεν είναι μάθημα ή να περάσουμε τα 45 λεπτά σε ένα σχολείο ειδικής αγωγής, σε ένα τμήμα ένταξης, ωραία και όμορφα, γιατί δεν θα έχει κανείς να μας διηγηθεί πώς ήταν το μάθημα, αν κάποιος σε εισαγωγικά χρησιμοποιώ τη λέξη την έπεφτε ή αν κάποιος έκανε πραγματικά τη δουλειά του. Μεγάλο κομμάτι ότι δεν αναγνωρίζουν την κακοποίηση στα ειδικά σχολεία. Οι μαθητές δεν έχουν εκπαιδευτεί να αναγνωρίζουν αυτά τα σημάδια και να τα εκφράζουν προς τα έξω. Έτσι. Αυτό είναι τώρα μια εκπομπή από μόνη της. Να πω κάτι πριν φύγει η κυρία Καρτασίδου, γιατί... Ναι, Δημήτρη, θα μείνει. Δεν ξέρω αν θα φύγετε, δεν ξέρω. Απλά κάτι άκουσα για αποδέσμευση. Απλά έδωσε μια πάσα που είπε με αφορμή, ας πούμε, την δική της προσωπική εμπειρία στη Γερμανία, κράτος πρόνοιας και σύγκριση με Ελλάδα και ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Με αφορμή αυτό πρέπει να πω ότι ναι, μπορεί να είμαστε πίσω, δεν ξέρω, μπορεί να είμαστε μπροστά. Όλη η Ευρώπη, όλος ο κόσμος έχει πολλά προβλήματα στο θέμα της αντιμετώπισης της αναπηρίας. Εγώ δεν έχω ζήσει στη Γερμανία. Έχω μια τεράστια εμπειρία σε άλλο επίπεδο και από το τι κάνει η Γερμανία σε πολλά επιμέρους στοιχεία και για τον προσωπικό βοηθό που μπλέξατε και γενικότερα για άλλου τύπου παροχές που σίγουρα μπορεί να είναι διαφορετικές και μπορεί να είναι και καλύτερες από εμάς, δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να πούμε ότι και στην Ελλάδα, και δεν το λέω για να υποστηρίξουμε όλη την Ελλάδα, δίνονται πολλά λεφτά. Δίνονται πολλά λεφτά στην αναπηρία. Συγγνώμη, δώστε με λεπτάκι. Τι είναι αυτά τα λεφτά, εντάξει. Όχι, πολλά λεφτά. Έχουν δοθεί πολλά λεφτά και δίνονται πολλά λεφτά και από μελέτες για το κάθε άτομο που λαμβάνει άμεσα ή έμεσες παροχές και δεν είναι τη στιγμή να τις αναπτύξουμε, που μπορώ να σας πω μέσα από το επίδομα, μπορώ να σας πω από το κόστος που κοστίζει η μια στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης, από το κόστος που θα έχει ο προσωπικός βοηθός,
από πάρα πολλές παροχές που δίνονται άμεσες ή έμεστες, που είναι αρκετά υψηλές και σε υψηλό συγκριτικά βαθμό. Να τις επαναπροσδιορίσουμε τις παροχές, λοιπόν, γιατί κάτι δεν πάει καλά. Εγώ δεν είπα για πρόνοια, δεν μιλάω για πρόνοια. Προσέξτε, γι' αυτό τόνισα ότι δεν το σύστημα πρόνοιας, αλλά δεν το τόνισα με την έννοια πως έχουμε εμείς απλά η επιδοματική πολιτική. Δεν μίλησα γι' αυτό. Δεν μίλησα επιδοματική πολιτική. Λέω πρόνοια αφορά τα πάντα. Απλά θέλω να πω ότι τι ακούω πολλές φορές στη Γερμανία, Σουηδία, Νορβηγία. Ναι, μιλάμε για κοινωνικά κράτη το οποίο έχουν μια παράδοση μεγάλη δυνατή στο κοινωνικό πλαίσιο λειτουργίας. Έτσι είναι δεδομένο. Αλλά αν πάμε και πιάσουμε επιμέρους χαρακτηριστικά και επιμέρους περιπτώσεις, ακόμα και στις χώρες αυτές, ακόμα και στην Αυστραλία, ας πούμε, στη μακρινή Αυστραλία, και να μιλήσουμε για τα παιδιά με σύνδρομο Down και τους ενήλικες με σύνδρομο Down, και να πούμε ακόμα και στην Αυστραλία, που έχει ένα κενό τεράστιο στην νομική ικανότητα των ατόμων με νοητική αναπηρία και ειδικά φυσικά που περιλαμβάνουν και τα άτομα με σύνδρομο Down, που είναι πολύ κλασική μια παγκόσμια υπόθεση ενός ζευγαριού, γιατί πριν, Βαγγέλη, θέσατε κάποια θέματα με ερωτισμό, με σεξουαλική ζωή και όλο αυτό το κομμάτι που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και πάρα πολύ ζωντανό και είναι και πραγματικό. Άτομα ενήλικα με σύνδρομο Down, με μακριά σχέση, δεν μπορούσαν να παντρευτούν και έγινε τεράστιο θέμα στην Αυστραλία, ας πούμε. Δηλαδή πήγε σε επίπεδο βουλής, κοινοβουλίου, επειδή δεν έχουν την νομική ικανότητα, την νομική δικαιοπρακτική ικανότητα να αποφασίσουν ήδη. Και οι γονείς είπαν δεν μπορούν να παντρευτούν. Δηλαδή θέματα τα οποία τίθονται στο τραπέζι της συζήτησης σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις χώρες, είτε είναι προηγμένες σε σχέση με εμάς, είτε δεν είναι. Γιατί υπάρχουν πολλά κενά και υπάρχουν θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν. Άρα, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, όταν πριν αρχικά είπαμε για τη σεξουαλική ζωή, έτσι. Η σεξουαλική ζωή είναι τεράστιο θέμα. Για τα άτομα με νοητική αναπηρία. Κανένας, μάλλον λίγο το κρύβουμε κάτω από το χαλί, αλλά το συζητάμε. Ξέρουμε όλοι περίπου τι πρέπει να γίνει ή δεν μπορεί να γίνει, αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί πάρα πολλοί. Δηλαδή, θέματα τα οποία ξέρει, Βαγγέλη, πολύ καλά και ο πρόεδρος, ας πούμε, το έχουμε συζητήσει, ότι θα έρθουν και στο δημόσιο διάλογο. Ο Γενικός Γραμματέας είχε ήδη αναφερθεί για το σεξουαλικό βοηθό, έτσι να το ονομάσουμε λίγο, στο πώς δηλαδή μπορεί να βοηθήσει συναισθηματικά μια. Όσο γίνεται. Κάνει και εκπομπή 4 ώρες για αναπηρία εδώ στην Ελλάδα μας. Ναι, το έχετε κάνει. Απλά θέλω να πω, μπαίνω στο τραπέζι αυτά, γιατί ξέρεις, όταν μιλάμε για νοητική αναπηρία, είναι απασχόληση, είναι η διαβίωση προσωπική, είναι υποστηριζόμενη απασχόληση, είναι ανεξάρτητη διαβίωση, πάρα πολλά πράγματα. Στο τραπέζι, σε αυτή την εκπομπή, έχει μπει και το επίδομα στους κοφούς που περικόπτεται για αρκετά χρόνια της ζωής τους ηλικιακά. Έτσι. Λοιπόν, όσο αφορά. Γιατί θα με υποδεσμεύσει ούτως ή άλλως, δεν μπορούμε να μιλάμε για σεξουαλική εκπαίδευση ενώ δεν υπάρχει καν ένα πρόγραμμα σεξουαλικής εκπαίδευσης στο γενικό σχολείο. Δηλαδή, σεξουαλική εκπαίδευση είναι ένα πολύ βασικό θέμα που εμπλέκει όλους τους ανθρώπους. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μπαίνουν οι έφηβοι σε μια διαδικασία και όλες οι πληροφορίες είναι από το βίντεο. Δεν θα πρέπει να υπάρχει σεξουαλική εκπαίδευση στο γενικό σχολείο. Εγώ αυτό που λέω πάντα είναι ότι δεν πρέπει να το διαχωρίζουμε. Είναι η ίδια εκπαιδευτική πολιτική θα πρέπει να ισχύει για όλα τα παιδιά, για όλους τους μαθητές. Οι προσαρμογές, οι τροποποιήσεις, ναι, γίνονται στη διδασκάλια. Θα πρέπει να γίνει προσαρμογή του υλικού στα παιδιά με σύνδρομο Down. Εννοείται ότι θα πρέπει να γίνει. Τελείως διαφορετικά θα το διαχειριστούν όταν έχουμε συγχρόνως σε κάποια σύνδρομο, για παράδειγμα, υπάρχουν και κάποιες ψυχικές διαταραχές. Αυτό είναι δεδομένο. Και δεν συγκρίνω την Ελλάδα, γι' αυτό έφυγα από τη Γερμανία και ήρθα στην Ελλάδα, αλλιώς θα έμενα εκεί. Απλά και καταλαβαίνω πολύ καλά, ναι, γιατί εκεί πέρα δεν έχουν εκεί είναι, αν αγγίξει το παιδί, σε πάνε μέσα. Δηλαδή, έκανα babysitting, αγκάλιαζα τα παιδιά και μου κάνα παρατήρηση. Δεν συμφωνώ ούτε με τον τρόπο τους. Απλά θεωρώ, εκεί που έκανε εντύπωση όταν πήγα τότε, ότι έβλεπα αναπήρους στο δρόμο. Αυτό ήταν που μου έκανε εμένα αρχικά εντύπωση. Και μιλάμε, να πούμε τώρα και την ηλικία μας, για το 94. Εντάξει. Θα σας πω κάτι σε αυτό που είναι σημαντικό, δηλαδή να κάνουμε την αναπηρία εμφανή και γίνεται περισσότερο. Και ο Βαγγέλης ο Κολλάς, ας πούμε, έτσι με το δικό του παράδειγμα, το δείχνει, το παρουσιάζει και σε σχέση με πριν από 20-30 χρόνια είμαι σίγουρος ότι σίγουρα είναι δεδομένο ότι έχουν ανοίξει τα παράθυρα, φύγαν τα παιδιά πίσω από τις κλειστές, ας πούμε, πόρτες που τα είχαν κλεισμένα γονείς, γιατί τρεπόντουσαν ή γονείς γιατί φοβόντουσαν ή γιατί οι γονείς δεν είχαν πού να τα πάνε τα παιδιά. Δεν είχαν πού να πάνε τα παιδιά, τους ενήλικες πλέον, έτσι. Δεν είχαν πού να τα πάνε, δεν υπήρχαν φορείς όπως είναι ο Σύλλογος Συνδρόμου Down Ελλάδος, μιας και μιλάμε για τον Down, όπως υπάρχουν 200 φορείς παράλληλοι στην Ελλάδα που κάνουν περίπου την ίδια δουλειά σε κάθε τύπο αναπηρίας και υπάρχουν όλοι αυτοί που υποστηρίζουν και μπορούν και δίνουν όθηση στους γονείς να έχουν τα παιδιά τους
παρόντα, να εκπαιδεύονται και σε ένα σημαντικό στάδιο να τα βλέπουμε να συνυπάρχουν. Αυτό που είπα ότι είναι πολύ σωστό. Θέλουμε τη συνύπαρξη, θέλουμε τη συμπερίληψη, θέλουμε τη σχολική συμπερίληψη, η ειδική αγωγή να περιοριστεί. Να περιοριστεί η ειδική αγωγή, αυτό είναι το ζητούμενο κάποια στιγμή στο μέλλον. Αυτό λένε οι συμβάσεις του ΙΕ, αυτό λένε οι νόμοι, αυτό λένε οι πρακτικές. Να μπορεί να περιοριστεί, να έχουμε το engagement, μιας και μιλάμε για όρους παγκοσμιοποίησης, έτσι ώστε σε ένα σχολείο, όπως αυτό μπορεί να γίνει, ένα σχολείο το οποίο πρέπει να προσαρμοστεί με ειδικό εκπαιδευτικό υλικό, με εκπαίδευση των δασκάλων, και όχι όπως είναι τώρα και απλά να λέμε πάρε 2 παιδιά με σύνδρομο Down, πάρε ένα παιδί που είναι στο φάσμα του αυτισμού και βάλτε σε μια τάξη. Γίνονται πράγματα, έτσι. Το βλέπουμε όλοι μας. Και ενταξιακά τμήματα γίνονται περισσότερα και δασκάλοι υπάρχουν περισσότερο. Φυσικά υπάρχει περιθώριο για να γίνουν ακόμα καλύτερα. Και αυτό που είναι το ζητούμενο είναι η συνύπαρξη και η εμφανής εικόνα όλων μέσα στην κοινωνία. Να πηγαίνουμε στη γειτονιά, να βλέπουμε παιδιά με κινητική αναπηρία εκεί, να βλέπουμε παιδότοπους που να είναι για όλους, ούτε παιδότοπους για παιδιά αμαία ή για παιδιά μη αμαία, να είναι παιδιά, να είναι πάρκα για όλους. Αυτό είναι το ζητούμενο, έτσι, να είναι το inclusive που λέμε σε κάθε στάδιο. Συγγνώμη, Πρόεδρε, λίγο που... Ναι, γι' αυτό σας θέλαμε, κύριε Νικόλη. Ωραία, πολύ ωραία τα λέτε. Παίρνω το χρόνο καμιά φορά και λίγο να ξεκινήσουμε. Δεν κάναμε κλείσιμο, γι' αυτό σας ξαναδείτε. Αυτό που είπατε για το σεξουαλικό βοηθό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, αλλά νομίζω εγώ εδώ θα βάλω ένα άλλο θέμα που δεν το είπατε εσείς, θα το πω εγώ, γιατί ίσως εγώ το γνωρίζω καλύτερα ή μπορώ να το πω πιο εύκολα. Χρειάζονται εκπαίδευση καμιά φορά και οι γονείς, και εμείς οι γονείς, έτσι. Πόσοι από εμάς τους γονείς θα αφήναμε το παιδί μας με τον σεξουαλικό βοηθό που θα έφτιαχνε το κράτος ή θα φτιάξει κάποια στιγμή. Πρέπει και εμείς να πιστέψουμε περισσότερο στις δυνατότητες των παιδιών μας και να πιστέψουμε ότι μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Όπως είπε και η κυρία Καρτασίδου προηγουμένως και το επικροτώ, ότι όλα ξεκινάν από την πλήρη αποδοχή του παιδιού, όταν είναι μικρό παιδί, όντως παιδί, από την οικογένεια και από την πίστη της οικογένειας στις δυνατότητες του. Αν οι ίδιοι γονείς δεν πιστέψουν σε αυτά τα πράγματα, νομίζω ότι δεν θα υπάρξει καλή εξέλιξη γενικότερα και δεν θα υπάρχει και αυτή η αποδοχή, αυτή η συμπερίληψη. Εγώ, Πρόεδρε, σε αυτό που λες για τους γονείς, έχω να πω ένα περιστατικό που καμιά φορά λέμε, δηλαδή μάλλον όλοι μας είμαστε στο χώρο, εσείς είσαι εκεί που λέμε στο πεδίο, έτσι, το ζεις καθημερινά, αλλά κάπου όλοι τέλος πάντων έχουμε συμμετάσχει, έχουμε δει, έχουμε εμπειρίες βιώματα, είτε από συνέδρια, είτε από προσωπικές επαφές και επικοινωνίες. Και λέμε τους γονείς. Εμένα σε ένα συνέδριο το οποίο γίνει στην Πάτρα πριν από 4 περίπου χρόνια, αν θυμάμαι καλά, για την σεξουαλική εκπαίδευση, τη σεξουαλική ζωή των ατόμων με αναπηρία, με νοητική αναπηρία, έτσι, αυτό το κυρίως το θέμα. Μια μητέρα, η οποία δεν ήταν μικρή, ήταν γύρω στα 60 με 70 χρονών, έτσι, δηλαδή ήταν μια μητέρα στην επαρχία. Το λέω να βάζω το πλαίσιο. Και πήρε το λόγο και ρώτησε το πάνελ που βρισκόμαστε πάνω και λέει: εμένα ο γιος μου που έχει μια νοητική αναπηρία, έχει αυτισμό. Πείτε μου τι να κάνω, ας πούμε. Μάλλον είπε 2 πράγματα, τέλος πάντων. Πείτε μου τι να κάνω παραπέρα. Πείτε πώς μπορώ να το βοηθήσω. Γιατί ξέρω ότι υπάρχει μια σεξουαλική, ας πούμε, ένα σεξουαλικό ενδιαφέρον, ένα ερωτικό ενδιαφέρον, που πρέπει όλο αυτό, ακόμα και στο γιο μου, η μητέρα 70 χρονών, για το παιδί της με την νοητική, που ήταν γύρω στα 45. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχουν και γονείς που δεν είναι ότι δεν είναι εκπαιδευμένοι. Ναι, φυσικά ισχύει αυτό. Όπως ισχύει και το σύνολο του πληθυσμού, όπως λέει η κυρία Καρτασίδου, δεν είναι ότι οι γονείς παιδιών μία αμαία τα έχουν λιγμένα όλα τα ερωτικά, σεξουαλική εκπαίδευση τύπου και οι γονείς των παιδιών με αμαία είναι στο κενό. Είναι θέμα, ξέρετε, κατά περίπτωση, αλλά σίγουρα η αγωνία είναι κοινή για όλους τους γονείς. Είτε είναι παιδί αμαία, είτε δεν είναι παιδί αμαία. Ωραία, κύριε Νικόλσκι, να σας... Όχι, Πρόεδρε, κράτο, γιατί πάμε 9 και κάτι και να δούμε τώρα. Κύριε Νικόλσκι, να σας ευχαριστήσω και εσάς για την παρέμβασή σας απόψε. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη αν καταχράσετε και το χρόνο παραπάνω. Εντάξει, χρειάζονται όλα. Δεν είμαστε ακριβώς... Εγώ είμαι στην Καλαμαριά και πρέπει να πάω στην άλλη άκρη. Μην κοιμηθώ σε κανένα κρατητήριο. Πέρασε η ώρα, είναι 9 και 5. Είναι 9 και 5, αλλά εσείς τη στήσατε αυτή την εκπομπή, Πρόεδρε. Όχι, πολύ ωραία είναι η εκπομπή, έτσι. Ωραία. Θα σε αποδεσμεύσω. Αν μπορεί να ετοιμαστεί, να με βοηθήσει να κάνει παρέμβαση στην πλατφόρμα, στην εκπομπή, ο κύριος Κασιμάτης. Έχω την κυρία Βασιλακάκου, έχω βίντεο από την Αντιπεριφερειάρχη. Δεν μπορώ να κλείσει η εκπομπή τώρα. Δεν είπαμε να κλείσει, απλώς να το λάβω. Θα το λάβω, αλλά δεν το έκανα εγώ αυτό εδώ που συμβαίνει. Πραγματικά. Εγώ έκανα την προσπάθεια. Δεν πειράζει, εξίζει και ένα βράδυ, ας πούμε. Εντάξει. Λοιπόν, αν μπορεί, αν είναι έτοιμος, θα τον ειδοποιήσουν οι συνεργάτες με τον κύριο Κασιμάτη. Αν μπορεί να βγει,
να πάρει λίγο τη θέση σας. Κύριε Νικόλη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβαση. Ευχαριστώ. Απλά τελειώνοντας ένα μικρό δευτερόλεπτο. Μισό λεπτό, κράτα το τότε να κλείσω την κυρία Καρτασίδου. Να έρθετε σε μια εκπομπή ακόμα, αλλά να την συνδιοργανώσουμε παρέα, γιατί έχουμε θέματα να ανοίξουμε και σήμερα δεν ήταν εύκολο. Έτσι. Έγινε. Σας ευχαριστώ πολύ και θα κλείσω μόνο με μια λέξη, συνειδητοποίηση, για όλους μας. Για όλους, έτσι είναι. Για όλους. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Ευχαριστούμε την κυρία Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Καθηγήτρια του Τμήματος Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Δημήτρη, κλείσε και εσύ. Λέω μόνο ότι επειδή όλοι μας καμιά φορά το παίζουμε ότι είμαστε εξοικειωμένοι με την εικόνα, δεν είναι ποτέ εύκολο. Υπάρχει έλλειμμα στην ενημέρωση, ευαισθητοποίηση και θα μεταφέρω απλά έτσι τα λόγια ενός φίλου καλού του Ντάνκαν με σύνδρομο Down από την Ιρλανδία, που σε μια του ομιλία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στο τέλος είπε ναι διαφορές, ναι δυσκολίες, αλλά στο τέλος είμαστε όλοι άνθρωποι και αυτό πρέπει να μην το ξεχνάμε και έτσι να προχωρούμε και να βαδίζουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, Βαγγέλη. Ευχαριστούμε, κύριε Νικόλσκι. Να μείνουμε ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Θα ανοίξω ένα θέμα για τις στέγες τώρα, Δημήτρη. Θα πρέπει να ξανάρθεις πάλι να τα πούμε, γιατί οι στέγες με σύνδρομο Down με άνοια κλπ. Έχω θέματα να συζητήσω. Έτσι. Θα πρέπει να ξανακάνουμε λοιπόν παρέμβαση σε άλλη εκπομπή. Ξέρω ότι τις παρακολουθεί στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης ο κύριος Νικόλης και από κοντά και έχει εμπειρία. Τα είχαμε ξαναπεί άλλωστε. Και υπάρχει τον τελευταίο καιρό έτσι μια ιδιαίτερη κινητικότητα στο θέμα, βέβαια. Απλώς ένα βήμα που έλεγε προηγουμένως ο κύριος Νικόλης και ο κύριος Γραμματέας, νομίζω ο κύριος Γενικός, ναι. Είναι να κάνουμε αυτό που είπατε, στέγες ανοικές για άτομα με ειδικές ανάγκες, όχι μόνο για σύνδρομο Down. Εμείς ενδιαφερόμαστε για το σύνδρομο Down, αλλά επειδή στο σύνδρομο Down από κάποια ηλικία και μετά η άνοια είναι μονόδρομο σχεδόν, είναι ένα φλέγον θέμα για μας, για να γίνει κάποιο άλλου είδους στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης για ανθρώπους με άνοια. Δημήτρη, να το δείτε, Νικόλης, και αυτό στο Υπουργείο. Είναι σοβαρό, έτσι. Να δούμε τι μπορούμε. Ναι, ωραία. Είναι. Ωραία. Εντάξει. Μισό λεπτό τώρα, Πρόεδρε, μπορώ να σε αποδεσμεύσω. Κάτσε να δούμε. Βάλτε μου την κυρία Βασιλακάκου. Μας ακούει τώρα, να δούμε. Σας ακούω. Ωραία, σας ευχαριστώ. Και δώστε μου και τον κύριο Κασιμάτη για να βοηθήσουμε τον Πρόεδρο να μην έχουμε την απαγόρευση κυκλοφορίας. Τώρα είναι ήδη 9 και 10. Καλώς ήρθες, Βασιλή, κυρία. Ωραία, μείνετε όλοι μαζί, δεν πειράζει. Κράτη τον Πρόεδρο. Όταν θες μου λες. Έτσι, μένεις, όποτε θες, αποδεσμεύεσαι. Βασίλη, καλησπέρα από το Σύλλογο. Καλησπέρα. Μεταγραφή τώρα στο Σύλλογο Συνδρόμου Down Ελλάδος. Είσαι και εκεί. Έχουμε εφεδρεία, είδες πόσο γρήγορα κινείται αυτό το με άλλα μάτια εδώ πέρα, έτσι, έχουμε εφεδρείες, φεύγει ένας, έρχεται ο άλλος, δεν μένω μόνος μου πάντως, το πάνελ είναι γεμάτο. Να πάω στην κυρία Βασιλακάκου, είχα ρωτήσει και πριν και ευχαριστώ που κάνατε υπομονή και είστε εδώ μετά από 2 ώρες τεχνική ταλαιπωρία. Θέλω 2 άξονες, κυρία Βασιλακάκου, να μας περιγράψετε. Την αγωνία των οικογενειών όταν δεν μπορεί να φροντίζει το οικογενειακό περιβάλλον το άτομο με σύνδρομο Down, την αγωνία για το τι θα γίνει αυτός ο άνθρωπος και ως αδερφή ανθρώπου με σύνδρομο Down να μας δώσετε λίγο και το εσωτερικό, την κατάσταση μέσα σε μια οικογένεια, γιατί πολλές φορές, ειδικά σε μικρές ηλικίες, έχουμε δει να πέφτει το βάρος της φροντίδας στο μέλος με κάποια αναπηρία γενικότερα και να δημιουργείται μια κατάσταση λίγο παραμέλησης, να το πω έτσι, και ψυχολογικά και λοιπά των υπόλοιπων αδερφών, ας πούμε. Οπότε θέλω την άποψη σε αυτά τα 2. Ελεύθερα όπως εσείς το νιώθετε. Θα ξεκινήσω με το δεύτερο σκέλος, ότι όντως ήταν πάρα πολύ δύσκολο στην οικογένεια τη δική μου, τον πατέρα μου, τη μητέρα μου και εγώ 4 μέλη. Εγώ ήμουν η μικρή αδερφή, η οποία πήρε ένα μεγάλο βάρος, γιατί γεννήθηκα σε επαρχία, έτυχε να γεννηθούμε σε επαρχία και το βάρος περισσότερο πέρασε σε μένα. Στο μεγάλο με έχουμε 2 χρόνια με την αδελφή μου, στο να μεγαλώσει η αδελφή μου σε σχολείο, γιατί η αδελφή μου είναι 60 ετών τώρα, εγώ είμαι 57, έπρεπε η αδελφή μου να μεγαλώσει, να πάει σε μια δομή σχολείου και επειδή η οικογένειά μου ήταν ανοιχτή, δεν το όκρυψε το πρόβλημα, δεν την έκλεισε στο σπίτι, παρόλο που είναι πολύ δύσκολη ο τόπος που έχω γεννηθεί και το βάρος του παιδικού σταθμού του δημοτικού, μέχρι κάποια τάξη του δημοτικού, το πήρα εγώ μέχρι την 4η δημοτικού, όπου εκεί μια δασκάλα είπε τι κάνουμε εδώ. Το παιδί έρχεται, ένα παιδί με σύνδρομο Down, το φέρνει ένα άλλο παιδί που θα πρέπει να το φροντίσει, θα πρέπει να έχει την έννοια του, θα πρέπει να το διαβάσει, θα πρέπει να σχολάσει τάξη του, γιατί ήταν σε μεγαλύτερη τάξη και θα πρέπει να έχει την έννοια για να το πάει στο σπίτι. Ήταν ένα βάρος δύσκολο.
Γενικώς όμως είναι δύσκολα τα πράγματα, γιατί συνήθως οι γονείς, εμένα ο μπαμπάς μου έφυγε και νωρίς, έμεινε η μητέρα μου. Η μητέρα μου είχε και κάποια θέματα Οι αντιδράσεις στην επαρχία, κυρία Βασιλακά, πώς ήταν όταν έβλεπαν? Κοιτάξτε, τώρα δεν ξέρω αν θα πρέπει να πω και στην πόλη που γεννήθηκα στη Μάνη. Εκεί στη γειτονιά μας, στη γειτονιά στο Γήθιο, τα παιδιά ήταν πάρα πολύ καλά. Και όλα τα παιδιά γενικώς της περιοχής και του σχολείου. Βέβαια, ένα μικρό bullying το δεχόμουν, γιατί δεν με έπαιζαν. Π.χ. λόγω της Ελένης, επειδή είχα πάντα την Ελένη μαζί μου, δεν με έπαιρναν σπαρές, δεν με έπαιζαν, δεν μπορούσαμε να κάνω δραστηριότητες αυτά που έκαναν τα άλλα τα παιδιά, αλλά μεγαλώσαμε με αγάπη, δεν ήταν αρνητικό το κλίμα. Όμως, ήθελα να επισημάνω κάτι που είπε ο κύριος πριν, ότι να μην είναι κλειστές οι πόρτες. Δυστυχώς, είναι ακόμα κλειστές οι πόρτες. Δηλαδή, στο δικό μου το χωριό, θα ότι υπάρχουν επειδή τώρα λόγω κορονοϊού βρέθηκαν ένα μεγάλο χρονικό διάστημα κάτω στη Μάνη, έμαθα ότι υπήρχαν τουλάχιστον 4 οικογένειες που είχαν παιδιά με θέματα δεδομένα στο σπίτι, που δεν τα έχει δει το φως έξω. Και εκείνο που μου έκανε και πάλι μεγάλη εντύπωση είναι ότι δεν είδα καθόλου παιδιά με αναπηρίες να κυκλοφορούν έξω. Και έμεινα ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, σας λέω, γιατί τώρα είμαι εκπαιδευτικός και εγώ συνταξιούχος, και έμεινα ένα διάστημα τουλάχιστον 8 μηνών στο Γήθιο. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση αυτό. Το ότι τα παιδιά δεν βγαίνουν από το σπίτι, δεν υπάρχουν, δεν κυκλοφορούν, δεν πήγαιναν βόλτα το καλοκαίρι, δεν τάδα στη θάλασσα. Δεν είδα καθόλου ανάπηρα παιδιά. Να πούμε και λίγο για τις στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης. Έχετε μία προσωπική εμπειρία. Για μένα ήταν μονόδρομος η στέγη. Να σας πω, δεν υπάρχει καμιά ενημέρωση. Εμείς ήμασταν στη Μάνη, η αδελφή μου δεν πήγε σε κάποιο σχολείο εδώ για να εκπαιδευτεί ή για να μάθουμε πώς λειτουργεί το σύστημα και δεν υπήρχε ενημέρωση. Και πριν 5 χρόνια που ήταν η μητέρα μου, αποφάσισα να συνταξιοδοτηθώ για να έχω την αδελφή μου, να φροντίσω την αδελφή μου. Όμως ήταν πάρα πολύ μεγάλο το βάρος για μένα. Μια οικογένεια, έχω 2 γιους δίδυμους, είναι μεγάλη βέβαια, 30 ετών τώρα, αλλά και ο σύζυγος με ένα έμφραγμα και μια αδελφή με σύνδρομο Down, με κάποιες κυρίες που ερχόντουσαν στο σπίτι, οι οποίες δεν είχαν ιδέα τι σημαίνει σύνδρομο Down και δεν είχαν ιδέα και τι σημαίνει τη δυσκολία στην οικογένεια. Ερχόντουσαν μόνο για το συμφέρον τους περισσότερο και δυσκολεύτηκα πολύ. Όμως έχω και την δραστηριότητα. Υπάρχει ένα σύλλογο σε Εμπλό, στην Γλυφάδα, και είχα δραστηριοποιηθεί πολύ νωρίς εκεί μαζί τους. Είχα να μάθω, να γνωρίσω, να δω πώς λειτουργεί όλο το σύστημα και μέσω αυτών γνώρισα τη στέγη Κόκορη, όπου πήγαμε εκεί. Την πήγα εκεί και υπάρχει όμως ένα άλλο μεγάλο θέμα που έθιξε προηγουμένως ο κύριος Τσιφλίκης. Συγγνώμη κύριε Σταύρο. Το ότι όταν η αδελφή μου μπει στην Άνια, τι θα γίνει? Η στέγη είναι μέχρι εδώ, δηλαδή έχει ήδη εκείνη προβλήματα, ήδη τη φροντίζουν τώρα, μέχρι όμως να μπει στην Άνια. Ήδη υπάρχει ένα κοριτσάκι εκεί που είναι 63 ετών και έχει μπει στην Άνια και η αδελφή της είναι πελαγωμένη γιατί δεν ξέρει τι θα το κάνει αυτό το παιδί. Πού θα καταλήξει, θα το πάμε στο γεροκομείο? Αν εγώ έχω τη δυνατότητα να την πάρω πίσω όταν η αδελφή μου δεν θα μπορεί να επιβιώσει εκεί. Που κάνουν τρομερή δουλειά, που υπάρχουν εκπαιδευτές που τα παιδιά τα βάζουν σε τάξη, που της αρέσει, που είναι ευχαριστημένοι παρόλο που έχει πάει τα τελευταία της χρόνια εκεί. Όταν φύγει όμως από αυτό το στάδιο, τι θα γίνει, πού θα πάει, σε γυροκομείο? Και αν τα δέχονται και με πόσα χρήματα κλπ, κυρία Άνθη. Κοιτάξτε, υπάρχουν οικογένειες που όντως δεν έχουν τη δυνατότητα, την οικονομική, για να καλύψουν αυτά τα έξοδα. Υπάρχουν πολλές οικογένειες και σας λέω, έχω συγκεκριμένα το κοριτσάκι μου μένει στο ίδιο δωμάτιο με την αδελφή μου που είναι 63 ετών. Ήδη μπήκε στην Άνια και η αδελφή της δεν έχει τη δυνατότητα να πληρώσει κάποιο χώρο άλλον να πάει το παιδί αργότερα. Και της λένε εκεί, και καλά κάνουν και το λένε οι άνθρωποι, εμείς δεν έχουμε νοσηλευτές εδώ για ένα τέτοιο παιδί. Έχουμε νοσηλευτές για τα παιδιά τα οποία είναι κινητικά, που μπορούν και κινούνται, μπορούν και επικοινωνούν, μπορούμε να τα φροντίσουμε. Αυτό.
Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Το κρατάμε, κυρία Βασιλακάκου, γιατί εκφράζετε εσείς πάρα πολλές οικογένειες αυτή τη στιγμή πανελλαδικά με αυτή την αγωνία που καταθέτετε. Και γι' αυτό σας θέλαμε εδώ και προσπαθήσαμε να σας ακούσουμε και να συνδεθούμε, γιατί είναι μια αγωνία, είναι κάτι που μένει αναπάντητο. Και στέγη λοιπόν να βρεθεί, που δεν έχουμε πολλές φορές και θέσεις αναμονής και λοιπά, στη στέγη είναι δύσκολα, μένει αναπάντητο αυτό το θέμα. Ναι, είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό για μας. Γιατί εγώ θα την πάρω, λέω. Θα μπορώ, ίσως να μπορώ να την έχω εδώ. Να έχω και μια κυρία να με βοηθάει να τη φροντίζω. Τα άλλα τα παιδιά όμως. Τα άλλα παιδιά. Και εκεί είναι γυροκομείο. Έχουν κάποια γυροκομεία η εκκλησία που ανήκουμε εμείς. Θα πάνε εκεί κάποια παιδιά. Θα μπορούν να πάνε όμως εκεί. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Και πώς θα πας ένα παιδί σε έναν ηλικιωμένο δίπλα. Ένα παιδί 60 χρόνων που είναι παιδί, δηλαδή και το face και η εικόνα της είναι παιδική. Ναι, καταλαβαίνω. Είναι πάρα πολύ δύσκολα για μας. Εσείς καταλαβαίνετε όλοι όσοι έρχεστε σε επαφή με Down, με οικογένειες που έχουν Down και με τα ίδια τα παιδιά, αλλά και εμάς τα αδέλφια ή εμείς που αναλαμβάνουμε την κυδαιμονία αυτών των παιδιών, όσοι βέβαια το κάνουμε με αγάπη και το θέλουμε, είναι ένα πολύ μεγάλο βάρος. Πολύ μεγάλο βάρος. Και μου λένε, γιατί η μαμά σου δεν φρόντισε να την έχει τακτοποιήσει, την αδελφή σου, να έχει τακτοποιήσει που θα πάει. Μα τι να κάνει η μάνα μου, δεν ήξερε και αυτή που να πάει. Δεν ήξερε καν ότι υπάρχουν τέτοιοι χώροι. Δεν ήξερα εγώ ότι υπάρχουν αυτοί οι χώροι. Και βρέθηκα να παρακαλάω εκεί να μου την πάρουν, για να ξεκουραστώ λίγο, για να πάρω μια ανάσα, για να μπορέσω να δω λίγο την οικογένειά μου. Ευχαριστούμε, κυρία Βασιλακάκου, που το μοιραστήκατε. Καλή δύναμη να έχετε όλοι σας και να έχουμε όλοι μας. Καλή δύναμη. Ήταν πολύ σημαντική η παρέμβαση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Βασιλακάκου. Η κυρία Βασιλακάκου, εξούχος εκπαιδευτικός, μας μίλησε ως αδερφή ατόμου με σύνδρομο Down. Ακούσατε τη δική της προσέγγιση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ωραία. Καλό βράδυ. Αποδεσμεύστε με την κυρία Βασιλακάκου. Μια χαρά. Τώρα, είναι εντάξει το control, είστε εντάξει, είστε εσάς. Ωραία. Δώστε μου το χαιρετισμό της Αντιπεριφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κυρίας Πατουλίδου. Είχαμε ένα απρόοπτο και για να μην λείπει τελείως, η κυρία Πατουλίδου ήθελε να μας πει μέσω ενός λεπτού μιας πολύ σύντομης παρέμβασης βιντεοσκοπημένης. Δώστε μου να δούμε. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Χαιρετίζω την σημερινή προσπάθεια όλων που συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικτυακή εκπομπή. Η σχέση μου με τον Σύλλογο του Συνδρόμου Down είναι στενή, την παρακολουθώ, την χειροκροτώ και όπου μπορώ να παρέμβω σίγουρα το κάνω. Όπως είχε γίνει και στα Special Olympics το 2011 που είχαν λάβει χώρα εδώ με μια φαντασμαγορική τελετή έναρξη στο Παναθηναϊκό Στάδιο και εξαιρετικούς αγώνες στο Ολυμπιακό. Θέλω λοιπόν σε όσους μας παρακολουθούν να τονίσω κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο έτσι ώστε να το συνειδητοποιήσουμε. Οι ενήλικες με σύνδρομο Down πάβουν να είναι παιδιά. Είναι ενήλικες με σύνδρομο Down. Συμβάλλουν με τον δικό τους τρόπο στην οικογένεια, στο σχολείο, στις σχέσεις τους με τους συναδέλφους, τους εργοδότες, στην κοινωνία. Μπορούν να σπουδάσουν, να δουλέψουν και βεβαίως να κάνουν την δική τους οικογένεια. Έχουν ελπίδες, όνειρα και βεβαίως και αυτοί θέλουν να αλλάξουν όπως και εμείς τον κόσμο. Έχουν πολλά να μας πούν, ακόμη περισσότερα να μας διδάξουν, αρκεί εμείς να θέλουμε να τους ακούσουμε και θα τους ακούσουμε πολύ καθαρότερα όταν τα αυτιά της ψυχής μας παραμείνουν ανοιχτά. Ευχαριστούμε θερμά για την παρέμβασή της, την κυρία Πατουλίδου, ενώ είχαμε και ενημέρωση από την κυρία Έλενα Ράπτη, ήταν να κάνει παρέμβαση αυτής Α Θεσσαλονίκης, Νέας Δημοκρατίας και φίλη του Συλλόγου, αλλά ακόμη υπήρξε καθυστέρηση λόγω και της κακοκαιρίας για την άφηξη της Θεσσαλονίκη για να μπορεί να έχει σταθερή σύνδεση. Οπότε δεν καταφέραμε ακόμα. Λογικά δεν θα το προλάβει η κυρία Ράπτη, αλλά ευχαριστούμε για την ενημέρωση και την θετική διάθεση και παρέμβαση σε κάθε περίπτωση. Πρόεδρε, τώρα τι να πούμε και τι να αφήσουμε. Ξεπεράσαμε τις 2 ώρες, δεν γινόταν να το κλείσουμε νωρίτερα. Θέλω να καταγραφεί σε αυτή την εκπομπή, κύριε Πρόεδρε, κύριε Τσιφλίκη, μία σύντομη παρουσίαση, έτσι, ιστορική αναδρομή και παρουσίαση. Για να δούμε, μπορεί ο κύριος Γεωργιάδης να συνδεθεί τώρα, είναι η τελευταία μας προσπάθεια τεχνικά, έχουμε ξεπεράσει ήδη την ώρα της εκπομπής. Αν μπορέσουμε, γιατί και εκείνος... Κύριε Γεωργιάδη, μας ακούτε τώρα? Κύριε Γεωργιάδη, καλησπέρα.
Ωραία. Δεν τον είδαμε. Ωραία, δεν είναι εύκολο. Πολύ κακή σύνδεση, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Δυστυχώς. Λοιπόν, Πρόεδρε, λίγο μια παρουσίαση του Συλλόγου και μια ιστορική αναδρομή. Έχω και κάποιες ερωτήσεις για τον κύριο Κασιμάτη, λίγο για τον Down, πιο επιστημονικά, για να κλείνουμε σιγά-σιγά το αφιέρωμα που κάναμε και στο Σύλλογο και την κέρια κοινωνική παρέμβαση αυτής της εκπομπής. Φέτος ορίσαμε αυτό το έτος ως έτος εορτασμού των 30 χρόνων ύπαρξης του Συλλόγου. Αν και 30 χρόνια κλείσαν πέρσι, λόγω κορονοϊού δεν μπορέσαμε να κάνουμε αυτά που θέλαμε πέρσι. Μέχρι στιγμής ο κορονοϊός μας εμποδίζει να κάνουμε και αυτά που θέλαμε φέτος. Ας ελπίσουμε από το καλοκαίρι και μετά θα μπορέσουμε να κάνουμε τις δράσεις ευαισθητοποίησης και εορτασμού των 30 χρόνων. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε το 1990 από 22 γονείς και κατόπιν προτροπής της καθηγήτρας της κυρίας Χατζηβαστού. Ήταν από τους πρώτους γονεϊκούς συλλόγους, γονεϊκούς φορείς, οι οποίοι δραστηριοποιήθηκαν στην Ελλάδα και το σημαντικό είναι ότι είχε να κάνει καθαρά μόνο με την αναπηρία του συνδρόμου Down. Αυτό γιατί είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό γιατί από τότε και μέχρι τώρα δουλεύουμε όλα τα προγράμματα, τα εκπαιδευτικά, όλα μας τα εργαστήρια, σύμφωνα με τις δεξιότητες και τις ικανότητες που μπορεί να αναπτύξει ένα άτομο με σύνδρομο Down, λαμβάνοντας υπόψη ταυτόχρονα και τις αδυναμίες του. Οπότε έτσι πετυχαίνουμε να έχουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα κατόπιν της παροχής αυτής της εκπαίδευσης. Σε όλα αυτά τα χρόνια ο Σύλλογος ξεκίνησε ως ένας σύλλογος κάποιων γονέων, οι οποίοι ο ένας έδινε συμβουλές στον άλλον να ξεπεράσουν κάποιες δυσκολίες και προβλήματα. Δημιουργήθηκαν κάποια εκπαιδευτικά κομμάτια. Είχε δημιουργήσει το πρώτο επαγγελματικό εργαστήριο, προστατευόμενο επαγγελματικό εργαστήριο Μπουμπουνιέρας ο Σύλλογος. Ήταν πρωτοπόρος και εκεί. Με τα χρήματα του εργαστηρίου όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια και με τη δουλειά των ανθρώπων με σύνδρομο Down, χρηματοδοτούσαμε την υπόλοιπη λειτουργία του Συλλόγου, τα εκπαιδευτικά κομμάτια, έτσι, παράλληλα με παζάρια και κάποιες άλλες εκδηλώσεις που με την αγάπη του κόσμου είχαμε κάποια έσοδα. Αλλά είναι σημαντικό να αναφέρω ότι μέσα από αυτό το εργαστήριο Μπουμπουνιέρας τα παιδιά αποκτούσαν αυτοπεποίθηση και βλέπαν ότι με το δικό τους έργο, με το δικό τους σκόπο, με τη δικιά τους χαρά που φτιάχναν μπουμπουνιέρες για γάμους και βαπτίσεις, μπορούσαν να χρηματοδοτήσουν και να σταθεί όρθιο το δεύτερο σπίτι, όπως λένε το Σύλλογο. Αυτή τη στιγμή ο Σύλλογος λειτουργεί δύο δομές. Λειτουργεί το ΚΔΙΦ και πολύ σύντομα θα λειτουργήσει και μία ΣΥΔ. Μία ΣΥΔ 8 ατόμων για ανθρώπους με σύνδρομο Down. Τα προγράμματα που έρχεται και κάνει ο Σύλλογος έρχονται και πληρώνουν το κενό της πολιτείας. Γιατί μετά από τα 24 έτη ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, αν δεν πάει στα εργαστήρια που αναφέραμε στη Λακιά και στην Αθήνα που έχει τα αντίστοιχα, που εκεί τα εργαστήρια μαθαίνεις μία ειδικότητα και δεν κάνεις αυτό που χρειάζεται το σύνδρομο Down, δηλαδή την συντήρηση όλων των δεξιοτήτων που έχεις αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια με εκπαίδευση, γιατί το σύνδρομο Down, εάν τα άτομα είναι και εκ φύσεως έχουν κάποιες αναπτυσμένες λειτουργικές δεξιότητες, αν εκπαιδευτούν, μπορούν να φτάσουν σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Αυτό όμως μπορούν να το χάσουν πολύ γρήγορα, εάν δεν υπάρξει η συντήρηση, δεν υπάρχει επαναλαμβάνομη δουλειά από αυτού. Εκεί λοιπόν ερχόμαστε εμείς να αποκτήσουμε με τα προγράμματά μας, να κάνουμε τα παιδιά μας να αποκτήσουν δεξιότητες και εν συνεχεία να τις συντηρήσουν. Το ΚΔΑΠ είναι δυναμικότητας 35 ανθρώπων. Έρχονται άτομα από ηλικίες 21 μέχρι 67 ετών αυτή τη στιγμή και είναι ένας χώρος χαράς. Το είπαμε και προηγουμένως ότι πάνω απ' όλα είναι να έρχονται χαρούμενοι άνθρωποι και να φεύγουν με χαρά. Να έρχονται το πρωί πάλι με χαμόγελο και να φεύγουν με χαμόγελο και προσμονή για να ξανάρθουν. Εγώ χαρακτηριστικά λέω από τα προγράμματά μας δεν θα βγάλουμε επιστήμονες. Θέλουμε να βγάλουμε όμως ανθρώπους με τέτοιες δεξιότητες που να είναι πιο κοντά στην κοινωνία. Έτσι, εφόσον η κοινωνία δεν έρχεται με γρήγορα βήματα σε εμάς, προσπαθούμε εμείς να αναπτύξουμε δεξιότητες, να πάμε κοντά στην κοινωνία και να έχουμε τους ανθρώπους μας χαρούμενους. Πάνω απ' όλα είναι η χαρά. Τίποτα μέσα στα προγράμματα και σε όλα αυτά τα αθλήματα και μέσα σε όλες αυτές τις δραστηριότητες που κάνουμε και τις εκδηλώσεις δεν το επιβάλλουμε, δεν το κάνουμε με το ζόρι. Όπως είπαμε και προηγουμένως, όλα γίνονται γιατί θέλουν και επιλέγουν τα ίδια τα παιδιά τις περισσότερες φορές σε ποια προγράμματα θα ακολουθήσουν και ποια προγράμματα είναι αυτά που τον εκφράζουν. Ο Σύλλογος όλα αυτά τα χρόνια με δράσεις μέσα στην κοινωνία προσπαθεί να αποδείξει ότι δώστε μας
ένα κατάλληλο περιβάλλον, δώστε μας την ευκαιρία και μπορούμε να σας αποδείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Δώστε μας ένα θερμοκήπιο και εμείς θα ανθίσουμε. Και όλες αυτές οι εκδηλώσεις, όλες αυτές οι συναντήσεις, η πολύ όμορφη συνάντηση που κάναμε σήμερα, που πρωταγωνιστές στην αρχή ήταν τα παιδιά, αλλά και αργότερα, έστω και αν δεν ήταν τα παιδιά, οι ενήλικες, έτσι, το λέμε εμείς τα παιδιά, γιατί είναι και παιδιά μας. Στο τέλος της εκπομπής θα δείξουμε το βίντεο κλιπ που λέγαμε με την Ηλία. Ναι, βεβαίως. Μαζορέτες. Όλα αυτά γίνονται για να ευαισθητοποιήσουμε την κοινωνία, να μπορέσουμε να ενταχθούμε στο κοινωνικό ιστό, να υπάρξει μία αποδοχή. Συνήθως, τις περισσότερες φορές, υπάρχει μία ανοχή και μία ψεύτικη αποδοχή για να ικανοποιήσουμε πρώτα την καλή μας εικόνα και μετά γιατί πιστεύουμε σε αυτά που μπορούν να κάνουν τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Σύνθημά μας πάντα ήταν ελάτε να γνωριστούμε, να δείτε τι δουλειά κάνουμε με τα παιδιά μας και από εκεί και πέρα θα θέλαμε όποιος βλέπει τι δουλειά γίνεται με τα παιδιά μας, την πίστη που έχουμε στις ικανότητες του, να γίνει ο καθένας από εμάς, ο καθένας από εσάς, ένας πρεσβευτής αυτών των ικανοτήτων των παιδιών μας. Πρόεδρε, δεν γινόταν να τελειώσει λοιπόν η εκπομπή χωρίς να πούμε και τα ουσιαστικά. Αλλά σαν οικοδεσπότης, ας το πούμε έτσι, έπρεπε να μιλήσει τελευταίος. Έτσι. Πάω... Το Βασίλη δεν... Ναι, πάω στο Βασίλη Κασιμάκη. Γιατί πρέπει οπωσδήποτε να πούμε τι σημαίνει για το ως παγκόσμιος σταθμός στο σύνδρομο Down ο Έλληνας καθηγητής ιατρικής κύριος Αντωναράκης, είναι η ερώτηση. Και επίσης, γιατί 21 Τρίτου. Ξέρουμε επιστημονικά ότι δεν είναι τυχαία η επιλογή της ημερομηνίας για την καθιέρωση Παγκόσμιας ημέρας συνδρόμου Down. Είχε πει ο κύριος Αντωναράκης ότι αν βρούμε θεραπεία για το σύνδρομο Down, για τη διανοητική έκδοση αυτή στο σύνδρομο Down, έχουμε και ανοίξει και το δρόμο για θεραπεία και του Alzheimer. Έτσι, συμπληρώνω τα προηγούμενα. Βασίλη. Το 2021, να το πάω λίγο πιο μακριά, το 2021 είναι ατύπως το Παγκόσμιο Έτος Ανθρώπων με Σύνδρομο Down. Είναι και τα 30 χρόνια του συλλόγου μας. Ήταν και αυτή η 21 Μαρτίου η Παγκόσμια ημέρα των ανθρώπων με Σύνδρομο Down, η οποία αυτή η μέρα προτάθηκε και καθιερώθηκε μετά από πρόταση του κυρίου Αντωναράκη, γιατί η κατάσταση στην οποία διαβιούν οι άνθρωποι δεν είναι ότι πάσχουν, δεν είναι πάθηση το σύνδρομο Down, είναι μια κατάσταση, είναι η κατάσταση της τρισομίας 21. Όλα αυτά λοιπόν τα 21 τα μαζέψαμε και το φετινό έτος μαζί με τα 30 έτη του Συλλόγου τα εορτάζουμε κι εμείς, τα προωθούμε όσο μπορούμε, γιατί ειλικρινά πιστεύουμε ότι αυτό το κομμάτι που σήμερα κουβεντιάσατε και που πραγματικά, να πω την αλήθεια, το απόλαυσα, είναι το κομμάτι το οποίο πρέπει να ενισχύσουμε και είναι το κομμάτι της ανάληψης των ενηλίκων ρόλων των ανθρώπων με σύνδρομο Down. Επειδή ήμουν πολλή ώρα στο backstage, θέλω να πω ένα πολύ πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη Μαρία, στο Μάρκο και αυτήν την τελευταία τη Θάλια, επειδή την ξέρω περισσότερο. Είσαι φοβερός, ευχαριστούμε πολύ. Απίστευτη δουλειά τα παιδιά, μπράβο τους, εγώ συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και την κυρία Βασιλακάκου και να πούμε ότι η στέγη στην οποία αναφέρεται είναι η στέγη του Ιδρύματος Μαρίας Κόκορη, που γίνεται πραγματικά καταπληκτική δουλειά και οι άνθρωποι παλεύουν πραγματικά να δούνε τι θα γίνει στην επόμενη μέρα, αυτή την ημέρα των ανθρώπων που θα είναι ανοικοί ασθενείς. Σε μια ημερίδα που κάναμε πριν από λίγες μέρες, Βαγγέλη, είχε πει ο γιατρός, ο κύριος Παπατριανταφύλου, ότι όλοι οι άνθρωποι με σύνδρομο Down άνω των 60 σιγά σιγά θα παρουσιάσουν ή είναι άνθρωποι με άνοια. Μπορεί να είναι στα πρώτα στάδια, μπορεί να είναι εκεί, αλλά ήταν κάτι το να πούμε την αλήθεια, εμένα με εντυπωσίασε. Και έχοντας χάσει δύο πολύ πολύ καλούς φίλους με σύνδρομο Down, μπορώ να πω ότι με άνοια και σύνδρομο Down, πρέπει να πω ότι είναι πραγματικά μια πολύ μεγάλη προτεραιότητα για το σύλλογό μας. Και θέλουμε και τη βοήθειά σου κάποια στιγμή να το κουβεντιάσουμε. Έτσι κι αλλιώς, αφού επιβιώσαμε από τη σημερινή εκπομπή με τους 30 καλεσμένους που μου έφερες εδώ πέρα και βγάλαμε τους 20, νομίζω ότι φυσικά θέλουμε να συνεργαζόμαστε, να συμπορευόμαστε με το Σύλλογο, όχι μόνο ως χορηγή επικοινωνίας, αλλά και πιο ουσιαστικά όπου μας χρειαστείτε. Να δώσω κάποια στατιστικά, γιατί δεν πρέπει να κλείσουμε χωρίς να πούμε.
Στην Ελλάδα, μία στις 1.000 γεννήσεις είναι παιδί με σύνδρομο Down εξαιτίας των εκτρώσεων, διότι δύο στους 3 στην Ελλάδα διακόπτουν την κοίηση όταν ξέρουν ότι θα γεννηθεί παιδί με σύνδρομο Down, ενώ στο εξωτερικό 1 στους 2. Γι' αυτό και βγαίνει μία στις 500 γεννήσεις στο εξωτερικό βρέφος με σύνδρομο Down, και γι' αυτό, λόγω των εκτρώσεων έτσι και αλλιώς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ο πληθυσμός πλέον των ατόμων με σύνδρομο Down τείνει να γίνεται όλο και πιο γυρεότερος. Έτσι, δεν έχουμε πολλές γεννήσεις τέτοιες. Αυτά τα έχω μεταφέρει σωστά, Βασίλη, μέχρι εδώ? Ναι, μια χαρά. Ωραία. Να πούμε βέβαια ότι οι επιτυχίες των ανθρώπων με σύνδρομο Down, όπως οι αθλήτριες, οι μαζορέτες μας, όλοι όσοι παρουσιάσαμε, οι ενήλικες με σύνδρομο Down, οι επιτυχίες αυτών των ανθρώπων είναι η ενθάρρυνση για όσους κάνουν ένα μωρό και παίρνουν διάγνωση νοητικής βλάβης. Γιατί, φίλες και φίλοι, άραγε ο δείκτης νοημοσύνης τι είναι και τι καθορίζει? Σίγουρα πάντως δεν καθορίζει τη συνέπεια, γιατί ακούσαμε και τον ιδιοκτήτη της Κομάτ, τον κύριο Δημορφίδη, πόσο καλά, πόσο άριστα και με συνέπεια κάνουν τη δουλειά τους οι εργαζόμενοι με σύνδρομο Down που έχει. Και ο δείκτης νοημοσύνης δεν καθορίζει την ευτυχία, γιατί ξέρουμε πολλούς φίλους, είδατε και τα κορίτσια στην αρχή αυτής της εκπομπής, τουλάχιστον 6-7 φίλες μας εδώ που γνωρίσατε με σύνδρομο Down, που μια χαρά ευτυχισμένες ήταν και σε επιτυχίες και στο βίντεο κλιπ και στα ταξίδια τους και στα μετάλλια. Είχαμε και την εκπομπή πρόσφατα με τα Special Olympics. Άρα ο δείκτης νοημοσύνης δεν καθορίζει την ευτυχία και το έχετε δει, και νομίζω ότι αυτό πρέπει να κρατήσουμε σιγά σιγά μετά από 2,5 γεμάτες ώρες εκπομπής, που το με άλλα μάτια ήθελε να προσεγγίσει σωστά τις οπτικές της ζωής ανθρώπων με σύνδρομο, ενηλίκων με σύνδρομο Down στα κομμάτια της εκπαίδευσης εργασίας, της ανεξάρτητης διαβίωσης και του ελευθέρου χρόνου. Βαγγέλη, να σε ευχαριστήσουμε και σένα, αλλά να σου πω ότι πραγματικά ότι κατάφερες να βγάλεις μια εκπομπή με ζωντανή, με Κατμαντού, Θεσσαλονίκη, Κατερίνη, Αθήνα, όλη η Ελλάδα ενώθηκε. Πειραιά, όλη Γήθιο, έλεγε η κυρία Βασιλακάκου. Οπότε καταλαβαίνεις, μπράβο, συγχαρητήρια. Το προσπαθούμε, έχουμε πολλά εδώ θέματα και ζητούν παραπάνω θεματικές εκδηλώσεις και γονείς ανθρώπων με νοητική βλάβη και από το Με Άλλα Μάτια και από το Σύλλογο. Τώρα ένα σχόλιο που βλέπω εδώ, ένα μήνυμα, το μεσημέρι μου το είχαν στείλει η κυρία Κασιμάτη, από ένα συνονόματό σας, που ένας Βασίλης, δεν θα δώσω επώνυμα, που μου λέει ότι μία επίσης κοινή γνωστή μας, με μικρό όνομα Κωνσταντίνα, σας έχει χαρακτηρίσει τον Elvis Presley της αναπηρίας. Αυτό τώρα δεν έχει σχέση με την εκπομπή, αλλά ανυπομονούσα να το θέσω δημόσια. Έτσι. Κοίταξε, αν θέλουμε να δημοσιοποιήσω κάτι, όταν μου το έγραψε η Κωνσταντίνα αυτό σε μια διαδικτυακή, της έφερε ένα τραγούδι του Elvis. Και εκείνη το κοινοποίησε στο Βασίλη, λέγοντάς του, κοίταξε ένα ενδιαφέρον βίντεο που μου στείλε ο Κασιμάτης. Αυτός πάλι το ανοίγει και το δείχνει σε όλους. Αντί να δει τι είναι, και ακούγαμε όλοι σε μια εκπαίδευση. Ωραία, περνάτε. Καλέστε μας. Σε μια εκπαίδευση τέτοια, καλέστε μας. Πρόεδρε, το δικό σας κλείσιμο, κύριε Τσιφλίκη, τι κρατάμε, πώς προχωράμε και πώς μπορούμε να γίνουμε πιο ουσιαστικοί? Εσείς κάνετε μια δουλειά, την παρουσιάσαμε, τη χειροκροτήσαμε, δεν φτάνει μόνο αυτό. Πού σας βρίσκουμε, στηρίζουμε στα social media, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, πώς ενισχύεστε παρά την πανδημία, αν υπάρχουν, γιατί τα μπαζάρ και λοιπά έχουν δυσκολέψει, ηλεκτρονικά, e-shop, εργαστήρια, δεν ξέρω τι άλλες δράσεις, τι πρέπει να ξέρουμε για να βοηθήσουμε με μια συμβολική κίνηση, αν δεν μπορούμε σαν την Κόκομα να προσλάβουμε τώρα στο mail του Πολ εκεί τους εργαζόμενους που είπαμε. Δόξα τω Θεώ, το τελευταίο έτος είμαστε ενταγμένοι και στη ΣΥΤ και στο ΔΙΟΚΔΙΦ σε προγράμματα ΕΣΠΑ μέσω της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτό που θα ήθελα εγώ πρώτα απ' όλα, όπως το είπα και προηγουμένως, είναι να γνωριστούμε, να δει ο κόσμος, οι συμπολίτες μας, οι πατριώτες μας, τις εκδηλώσεις, τα βίντεο που έχουμε ανεβασμένα είτε στην ιστοσελίδα down.gr του Συλλόγου, είτε στο Facebook Σύλλογο Συνδρόμου Down Ελλάδος με κεφαλαία γράμματα, που κατά καιρούς ανεβαίνουν διάφορα βίντεο. Στην ιστοσελίδα υπάρχουν αποθηκευμένα, ανά πάσα στιγμή μπορούν να τα δούνε, με τις ικανότητες των παιδιών μας.
Από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει να βοηθήσει, θα βρει στην ιστοσελίδα και στο Facebook τους τρόπους που μπορεί να το κάνει. Πλέον μπαζάρ δεν υπάρχουν, όπως είπατε εσείς, ούτε πασχαλινές, ούτε χριστουγεννιάτικες αγορές. Οπότε θα μπορούσε κάποιος να βοηθήσει αυτόν τον καιρό, αγοράζοντας κάποια λαμπάδα που θα έχουν φτιάξει τα παιδιά μας στο εργαστήριο. Αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι να μπει και να δει ο κάθε ένας από εμάς το τι μπορούν να καταφέρουν με επιμονή και υπομονή οι συνάνθρωποι μας με σύνδρομο Down. Δεν θα πω τα παιδιά μας, θα πω οι συνάνθρωποι μας με σύνδρομο Down, και να τους δώσουμε το χώρο που τους αξίζει και που τους πρέπει μέσα στην κοινωνία. Πρόεδρε, είμαστε στη διάθεσή σας. Κύριε Κασιμάτη, και το δικό σας κλείσιμο για να χαιρετηθούμε εδώ σιγά-σιγά. Μια εκπομπή που θα μείνει στο Facebook και στο YouTube με άλλα μάτια για να κοινοποιηθεί και να σας γνωρίζουν όσοι θέλουν όποτε θέλουν. Εγώ θα έλεγα για όσους μας βλέπουν την επόμενη φορά που θα δουν ένα ζευγάρι με ανθρώπους με σύνδρομο Down να κρατιούνται χέρι-χέρι, όταν θα δουν έναν εργαζόμενο σε ένα σούπερ μάρκετ να γεμίζει τη σακούλα τους και να τους βοηθάει ή να γεμίζει τα ράφια, να καταλάβουν ότι πραγματικά υπάρχει χώρος για όλους σε αυτή την κοινωνία. Φίλες και φίλοι του Με Άλλα Μάτια, εμείς την ερχόμενη Τετάρτη θα συναντηθούμε ξανά και θα προβάλλουμε την θεατρική ομάδα Θέαμα, τον Βασίλη Οικονόμου και τους συνεργάτες του, όχι μόνο για τις καταγγελίες για ρατσιστικής αντιμετώπισης αναπήρων καλλιτεχνών, αλλά γενικότερα θα δείξουμε τα εμπόδια που συναντούν οι ανάπηροι ηθοποιοί στην αγορά εργασίας. Μέχρι τότε, και αφού παρουσιάσαμε για σχεδόν 3 ώρες την φοβερή δουλειά και τη μαχητικότητα των ενηλίκων με σύνδρομο Down μέσω του Συλλόγου Συνδρόμου Down Ελλάδος και κατά δεύτερο λόγο την προσπάθεια επαγγελματιών, γονέων κλπ. Πάνω απ' όλα οι άνθρωποι, παιδιά και ενήλικες με σύνδρομο Down, αυτό θέλαμε να αναδείξουμε. Και ξαναδείτε την αρχή της εκπομπής με τις δυναμικές αθλήτριες της ρυθμικής και τη Σοφία και την Ήλια και τη δουλειά αυτή. Κάνουμε το καλύτερο κλείσιμο για όλες και όλους εσάς. Όσοι μπορείτε να το δείτε, απολαύστε το. Γυναίκες που επαγγελματικά απόδωσαν συναισθήματα και ερωτισμό, πρωταγωνίστησαν οι μαζορέτες λοιπόν του Συλλόγου Συνδρόμου Down Ελλάδος στο βίντεο της Ήλιας. ΙΦ είναι τα social media, YouTube κλπ. Της Ήλια, για να το δείτε και να στηρίξετε την επαγγελματική αυτή κίνηση και το βίντεο. Και θα το βρείτε βέβαια κοινοποιημένο και στο Με Άλλα Μάτια και στη σελίδα στο Facebook και Instagram του Σύλλογος Σύνδρομο Down Ελλάδος. Καλό βράδυ λοιπόν με αυτή την καλλιτεχνική επένδυση. Ευχαριστούμε τον κύριο Σταύρο Τσιφλίκη, πρόεδρο του Συλλόγου Σύνδρομο Down Ελλάδος. Καλό βράδυ, πρόεδρε. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ, εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και τον κύριο Βασίλη Κασιμάτη, κοινωνικό επιστήμονα και φίλο της εκπομπής και σήμερα επιστημονικά υπεύθυνο εκεί από το Σύλλογο. Ευχαριστούμε, κύριε Διευθυντά, για την ιδέα της εκπομπής αυτής και για την υποστήριξή σας στο backstage. Σας θέλαμε, σας χρειαζόμασταν σήμερα. Βασίλη Κασιμάτη, καλό βράδυ και σε σένα. Το βίντεο. Καλό βράδυ σε όλες και όλους.